Λοιπόν, γεια σας. ΑΕΛ. Ναι, όχι ΑΕΛ. Τωρίνο. Τωρίνο, το μανίκι του Τωρίνο. Γουστάρετε. Προοδευτική. Μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ 3-1, διαμαρτυρίες Παναθηναϊκών. Άνετη νίκη του Ολυμπιακού στο φιλικό στον Ατρόμητο. Πέναλτι του ΠΑΟΚ ανύπαρκτο. Μεγάλη μπάλα χωρίς Μπερμπάντοφ. Όχι ανύπαρκτο, έξω από την περιοχή. Έξω από την περιοχή. Έξω από την περιοχή. Θα τα πούμε. Ταλαρού ο Ηρακλής, ο οποίος. Χαιρετάει μεγάλη Ταλαρού. Θα τα πούμε και για τον Ηρακλή. Η Manchester Sky το παιχνίδι με την City. Ο Ασλαμάς εδώ στο Off the Record μας έλεγε αν είδαμε την εκπομπή. Δεν μιλάς, μαλάκα. Δεν μιλάς. Μην ξηγιάσαι έτσι να πούμε. Θα πω και για την Original που είναι κότα. Πήγε και έβγαλε ανακοίνωση εναντίον του Μανολά να πούμε και εναντίον του Μπάγκεβιτς. Αλλά για το Μελισσανίδη κουβέντα. Έχω να σου πω πολλά. Πριν τα πούμε όλα αυτά. Να πάμε στο. Είπες εμένα ότι είπα, τι είπα, εκτός αέρα μιλούσαμε, τι είπα. Αν είδα την εκπομπή στο Sky. Α, ναι. Ναι, το αφιέρωμα, φοβερό ήτανε. Πολύ ωραία δουλειά κάνανε. Ναι. Χίλια μπράβο να πάρω τη δόξα να την πάρει στον Θέμη Σωτηρόπουλο. Ναι, αυτό το έβγαξε. Ρε Σύνικο, μέχρι σε μένα, άμα κάνω έτσι, θα πάω δηλαδή πιο εδώ, δύο εδώ. Κάπως. Μην μπερδεύεσαι. Εντάξει, καλά είναι όλα. Χίλια μπράβο στον Θέμη Σωτηρόπουλο, δημοσιογράφο του Sky, να τα λέμε. Το παιδί. Έκλεγα επί 7 λεπτά. Έκλεγα επί 7 λεπτά. Απίστευτο αφιέρωμα. Στα United City τα παλιά. Και καταλάβαμε τη διαφορά με το τύπο που πήγε το ποδόσφαιρο σήμερα. Ναι. Με τις τακτικές. Με τα διάφορα πορτογαλοειδή. Τα 8 εξάρια, την κατάργηση των εξτρέμ. Καλά που είναι και ο ΠΑΟΚ εδώ και ο Ολυμπιακός. Θα τα πούμε. Λοιπόν, πάμε στο hardball. Εκεί όπου γίνεται πραγματικά χαμός. Χαμός το ίσιο. Ξεκινάει, με είπε ο Παύλος. Διαγωνισμός μπυρίμπας. Ήδη έγινε η κλήρωση. Ναι. Καινούρια ποτά, καινούρια κοκτέιλ. Είναι εκεί πίσω ένας τύπος, ένας μάγκας που φτιάχνει απίστευτα πράγματα. Απίστευτα ποτά, απίστευτοι συνδυασμοί δηλαδή. Και ξέρεις ότι και αυτό είναι ταλέντο για να το κάνεις. Δεν μπορεί να το κάνεις. Φυσικά. Αν βάλεις τώρα εμένα και εσύ να κάνουμε ποτά, τους πετάω. Πάμε ποτάσα μέσα. Με ένα θα φτιαχτούν. Θα φτιαχτούν εμένα. Λοιπόν, εκεί λοιπόν στην Ελπίδος 8 είναι καταπληκτικό μαγαζί. Υπάρχει Σπορ πολύ καλό φωτισμό. Δηλαδή μπαίνεις μέσα και φωτίζει το μαγαζί, παίζει το χαρτί σου. Βλέπεις το ίντερνετ σου, βλέπεις τα το κιμπάλα σου, το τάβλι σου, το μπαρ σου, ό,τι γουστάρεις. Είναι λοιπόν, ένα υπερσύγχρονο σπορ καφέ. Σε καλή γειτονιά είναι. Είναι σε καλή γειτονιά. Παλαισσές εκεί πέρα, κοπέλες, μαντράχαλοι, πολυπολιτισμικό μαγαζί. Έχει απ' όλα. Έτσι. Μίλφ έχει. Μίλφ. Ξεκίνησε ο διαγωνισμός της μπυρίμπας. Όσοι θέλετε και έχετε, γιατί η μπυρίμπα είναι μία ψώρα. Ναι. Είναι μία, δηλαδή πριν από 20 χρόνια, 25. 20-25. Όταν μαζί παίζαμε Αμερικάνα τότε. Έπαιζες? Αμερικάνα. Εσύ. Εγώ και όλος ο κόσμος. Τι είναι η Αμερικάνα, δεν ξέρω. Αμερικάνα είναι. Αμερικάνα, δηλαδή. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρεις, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, είναι ένας Θανάσης. Ναι. Με τα φυρφυρίκια του. Φυρφυρίκια. Ναι. Λοιπόν, επειδή τώρα μαρμίτα γιοκ. Δεν έχει μαρμίτα. Το ρίξαν στην μπυρίμπα. Στην μπυρίμπα. Η μπυρίμπα ήταν. Παιχνίδι γυναικείο. Γυναικείο. Ναι. Και τις κοροϊδεύαμε τις γυναίκες τότε. Ναι. Και λέγαμε δε στε μπύρυμπα. Παίζουν μπύρυμπα. Ναι. Και τώρα όμως παίζει όλος ο κόσμος μπύρυμπα. Στην Πολύγνη παίζουν μπύρυμπα. Όχι, σε όλο τον κόσμο παίζουν μπύρυμπα. Ειδικά και στους άγριους. Μια αγρίου. Εννοείς σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον πλανήτη. Αλλά εκεί είναι το διδακτορικό, να ξέρεις. Ναι. Όχι, ρωτάει πού. Σε όλη την Ελλάδα. Όπου γυρίζω εγώ μπύρυμπα παίζουν τα μαγικά. Α, είπε σε όλο τον κόσμο όμως. Δηλαδή παλιά παίζαν οι γκόμενες μπυρίμπα και σκορδεύαν. Και τώρα πα σε ένα χωριό. Πα σε ένα χωριό στον Κυλκίσια πάνω στο βουνό. Έχει ένα κάτι δάκτυλα, σαν σου τσουκάκια με ρουνέι, να πούμε. Και παίζει αυτό. Λοιπόν, στο βελονισμό πήγε και μάθα ότι έγινε καλά. Πολύ ωραία. Στο φίλο μου τον Πανιώτη, τον παθολόγο, ο οποίο θε να κόψει κάπνισμα. Θε να κόψει να πούμε φαΐ. Θε να δυνατήσει. Θε να κόψει να πούμε ναρκωτικά. Θε να έχει αϊπνίε. Γιατί τώρα αυτή είναι σύγχρονη άρρωστια. Αυγενικό. Τα πάντα. Σε πετάει κάτι βελόνες μέσα, δεν ξέρω πώς θα κάνει. Σε μετράει λιπομετρή, κόλπα, ιστορίες, θα πάτε να τον δείτε. Είναι στην Εγνατία, κάπου 61, θα το πει εκεί πέρα, κάπου εκεί. Και στο κέντρο της πόλης. Ναι. Φοβερός, καταπληκτικός και φθηνός. Και πολύ γυναίκα, πολύ γυναικείο πληθυσμό. Πολύ γυναικείο πληθυσμό. Κάτι κυταρίτιδες, κάτι ψωμάκια, κάτι σουτζουκάκια, κάτι αυτά κτλ. Τα πετάει έξω να πούμε μέχρι να πει κείμενο. Πορφύρα. Η κυρία Μέρη μπήκε δυνατά στο χειμώνα. Κάθε Σάββατο μπουζούκι, τραγούδι, έχει
εκπληκτικές εκδηλώσεις, να μην το πω και γίνομαι κουραστικός, σε κηδείες, σε γάμους, σε βαφτίσια. Τι χτυπάς, το μόνο πράγμα που θα σου τύχει είναι ότι θα πεθάνεις μια μέρα. Τώρα γνωρίζεις, θα είναι αργά, θα είναι μια μέρα, πεις πέθανε ο Σλαμάς, 80, 90, δεν χτυπάς, ναι, χτυπάς. Και χτύπα τα παπάρια στον πάτωμα. Χτυπήσεις, δεν χτυπήσεις, κουνηθείς, δεν κουνηθείς, δεν έχεις. Λοιπόν, τι. Εκεί λοιπόν στην Πορφύρα που είναι στο ρέμα εκεί πέρα στο Τενεκεδένιο το σχολείο και καταπληκτικοί μεζέδες, μικροί και μεγάλες ψαρούκλες και τις ψαρεύει ο γιος της εκεί πέρα στις θάλασσες εκεί προς το Ρωναίους κόλπους και τα λοιπά. Να κάτι ψαρούκλες. Συναγρίδες και φακρία. Τα πάντα. Από μικρό μεζέ, το αφρού και τα λοιπά. Είναι αυτή η αηδία με τους προπονητές. Λοιπόν, πήγε το ποδόσφαιρο, το χαίρεστε. Πάμε στην Ισάν. Όπου γίνεται μεγάλη μαστοράτζα και τίμια μαστοράτζα από τότε και Πεντμεζά, από Πεντμεζά και τότε. Να δώσουμε τις ευχές μας στον Πεντμεζά, ο οποίος παντρεύεται, κάνει δεύτερο γάμο. Κάτσε, Πεντμεζάς είναι ο... Ο Πεντμεζάς είναι ο πιο φαρδής. Ο άλλος που μοιάζει με τον Κοέλιο είναι ο Τότης, να πούμε. Ο Τότης δεν είναι πιο φρόνιμος, πιο αυτός κτλ. Ο Πεντμεζάς είναι και χώρης, πρόσεξε. Παντρεύτηκε, χώρισε και ξαναπαντρεύεται. Παντρεύτηκε, έκανε παιδί, χώρισε και τώρα ξαναπαντρεύεται. Λοιπόν, παντρεμένος με παιδί που ξαναπαντρεύεται, ναι. Το άκουσα προθέσει και συμφωνώ απόλυτα, είναι τραγικό. Να είναι καλά το παλικάρι, ο άνθρωπος και η σύζυγός του να είναι καλά. Του εύχομαι κάθε ευτυχία, αλλά κάποιο που έχει παντρευτεί. Ναι. Έχει παιδί. Ναι. Έστω ένα. Ή παιδιά. Παιδιά. Έχει δει το έργο. Ξαναπαντρεύεται. Συγγνώμη, ρε φίλε. Σταθερό. Εσύ τώρα το παίρνει. Εσύ το πα από την πλευρά του συντηρητισμού ή από την πλευρά. Ρε μαλάκα, το έκανε μια φορά. Τι θε τη δεύτερη. Παντρεύει και παιδί. Ή παιδιά. Να είναι χαρά να τα χαίρεσαι. Ωραία. Ωραία. Να ξαναπαντρευτώ γιατί. Δεν γουστάρα κοιμάται μόνο στο σπίτι. Ωραία, βρίσκω μια σύντροφο, κάτι. Τι ξαναπαντρευτώ. Δηλαδή, δεν θέλω να ξαναπαντρευτώ. Τι γουστάρα μόνο στο σπίτι, μόνο. Κάτσε ρε φίλε, δεν είναι μόνο αυτό. Κάτσε το παιδί είναι στόχο. Στόχο είναι το παιδί, αλλά. Σε γεμίζει το παιδί. Και τα οικονομικά που πάνε τα σύγχρονα. Αύριο μετά από άλλο έχει 7, 8, 10 χιλιάδες ένσημα. Η γυναίκα δεν θα εξασφαλιστεί. Πώς θα παντρευτεί. Σου λέει, αμένω εγώ παιδιά να τη σύνταξη την πάρει άλλη. Τι είπα, αυτό. Αυτά που σου λέω. Τα λεφτά μου στο παιδί μου. Ποιο παιδί. Τη σύνταξη. Που έχω τον πρώτο γάμο. Τη σύνταξη. Είμαι εγώ τώρα, έχω 10.000 ένσημα και θα ακούσω. Στον παιδί μου. Σύνταξη, ρε μαλάκα. Και η εγγόμενα γυναίκα τι θα έρθει με εμένα. Ποια εγγόμενα. Η άλλη. Η άλλη, καινούρια. Ωραία. Άμα έρθει μόνο γι' αυτό, ξεφτύλατε. Όχι μόνο γι' αυτό. Θα έρθει και γι' αυτό. Γιατί να μην κοιτάξει και αυτή τον εαυτό. Πάνε συντάξει. Τι λέει αυτό, τρελάθηκε αυτό. Είχα ζέψει τελείω. Λοιπόν, τέλος πάντων, να πούμε ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά, τίμια δουλειά, φθηνή δουλειά και τα ανταλλακτικά παίρνονται από συγκεκριμένες εταιρείες. Είναι πάρα πολύ προσβάσιμα. Υπάρχουν αυτοκίνητα 20ετίας, 25ετίας, κάτι Nissan παλιά, κάτι παππούδες. 400.000 χιλιόμετρα και εκεί αυτοί το παλεύουν. Ειδικά στις εποχές μας, μισό λεπτό, όπου είναι πάρα πολύ δύσκολες, ναι. Όσον αφορά το κομμάτι, ας πούμε, να κάνω ένα πολύ καλό φθηνό και καλό σέρβις και τα λοιπά, είναι για μένα είναι η καλύτερη. Εγώ, παιδιά, με το κόρτεμα, βρήκα την υγειά μου. Έχω 147.000 χιλιόμετρα, δεν με αφήνουν ποτέ. Λέγει ότι το κάρτερ έκανε, θα τα αλλάξουμε. Τι έχει εδώ και τα λοιπά. Τα φρένα, τα κάκια, ιστορία. Είναι τίμια, παιδιά, ό,τι ναι, θα σου πούνε, ναι, αυτό είναι. Είναι κλασική μαλάκια τίμη, αυτό θέλω να πω. Ναι. Κομμωτήριο. Κομμωτήριο. Πήγα, έμαθα, έκανες μασάζ. Έκανα γιατί εντάξει και ναι, είμαι τώρα περδίκη. Και κουρεύτηκε και πάλι θα πάω φυσικά αυτές τις μέρες. Δεν μου λες, εδώ πλάτη κάνουνε, πλάτη. Ό,τι ξύρινα, πλάτη. Ό,τι θέλεις. Παιδί μου είσαι σγουροπλάτης και μπουκλοκόλης. Πώς το λένε, παιδί μου είσαι, έχεις τρίχες εδώ και τα λοιπά. Σου κάνει ξύρισμα εκεί. Πιθανόν, ναι, τώρα δεν είμαι σίγουρος. Ναι, παιδί μου, αυτά και τα λοιπά. Κουρέασα, ναι, τι είναι. Κουρέασα. Με τη μηχανή δεν τα παίρνω αυτά. Εδώ αυτιά, μύτες, αυτά. Πάντα τα πάντα, εγώ κάνω κατάλληλα. Φρύδια εκεί τον περπάτο να πας πάλι φλάσσα. Κάνω τα δικά μου, δεν πάω τον περπάτο. Ναι, σωστό. Γράφτε και ιστορία, ρε φίλε. Τραυματίστηκε παίκτη επαγγελματία σε εκτέλεση πέναλτη. Δηλαδή γελούσαμε. Με ποιο ήταν, ο άξιο γιατρό, ο παοξή, ο χειρουργό. Και λέει αυτό δεν το μεταθυμάμαι. Ένα μήνα έξω. Πότε δεν ξέρω. Καλά, δεν πειράζει. Το γκολ το βάλω όμω. Κλειδαρά, κλειδαρά, παιδιά. Για σου λέω, γιατρό και χειρουργό γελούσαμε. Κάνω από του χορηγού, θα το πάμε μέχρι τι 3 σήμερα. Κλειδαρά, πετυχανίτσα. Δύο, φίλε. Τα χαιρετίσματά μα και την αγάπη μα, γιατί μαθαίνουμε από όλε τι γειτονιέ ότι επιτελείς κοινωνικό έργο. Επιτελείς κοινωνικό έργο. Και μάλιστα, κάθε 4-5 χρόνια φτιάχνει καινούργια μαγιά κλειδαριάς, διότι λέει, τη μαθαίνουν οι κλέφτες και μέχρι να βρουν την καινούργια κάνει αυτό το πράγμα. Να την αλλάζει, δυσκολεύει τον κλέφτη και τα λοιπά, κάθε 4-5 χρόνια. Μετά τη βρίσκουν τα αντέγια. Αλλά κάθε 4 χρόνια, άμα την αλλάζεις, δύσκολα θα σε μπουν μέσα κτλ. Θα ήθελα να πω στην προηγούμενη χορηγία στο κομμωτήριο. Ναι. Είναι δύο τα μαγαζιά. Είναι ο Λίμπου 23 το ένα, ο Λίμπου 31. Δίπλα-δίπλα σχεδόν. Στις αρχές, δίπλα-δίπλα σχεδόν. Ναι. Το ένα είναι
κούρεμα, χτένισμα, ξέρω εγώ, κάνα περμανά, κάνα αυτά. Ναι, ναι. Ναι. Το, και άλλο... το άλλο είναι μανικιούρ, πετικιούρ και μασάζ και τα τι αυτά, ας πούμε, τα ειδικά για τα νύχια. Ρεκτυφιέ γυναίκας. Για ρεκτυφιέ γυναίκας. Δεν πιστεύω πάει άντρας να κάνει τα νύχια εκεί, δεν νομίζω. Εντάξει, γιατί δεν είναι. Όχι, ρε, μην το λες, έχει αλλάξει. Πάει κακό. Έχει αλλάξει το αυτό. Ο Ιβιτς, ας πούμε, πήγαινε. Ο Ιβιτς. Ναι, για καθαρισμό σε νύχια από πόδι. Πόδι. Είναι πολύ ωραία. Προτείνω εγώ να πάτε. Και εσείς να πάτε. Ήξερα και. Εγώ, ας πούμε, τι μπορεί να με κάνει εμένα. Μασάζ. Τα πάντα. Γενικό σέρβις. Τα πάντα. Όπου πονά. Φρύδια. Μασάζ, φρύδια, καθάρισμα, όπως είπες. Μύτες αυτά. Μύτες. Αυτιά ιστορίες. Βεβαίως. Που κάτω από θα. Και πεντικιούρ. Και πεντικιούρ. Πεντικιούρ. Πολύ ωραία. Θα πάμε. Και φυσικά έχουμε και την ανακύκλωση. Και φοβερές τιμές. Ανακύκλωση αυτοκινήτων, έτσι. Όταν θέλεις να το πετάς το αυτοκίνητο και γίνει καλές τιμές. Έχω μάθει, δεν τον έμαθα το χορηγό, τώρα τον έμαθα. Θα μάθω λεπτομέρειες και θα το κάνουμε και αυτόν μια επισκεψάρα, να πούμε. Θα το πάμε το Κόρντομπα εκεί. Όταν θα διαλύσει το Κόρντομπα, θα το πάμε εκεί. Πάμε γρήγορα να τους δούμε. Έχουμε πολλά θέματα. Αναλυσάρα. Σήμερα πριν μπούμε μέσα. Μου είπε ο Τζόρνταν, ξέρεις, εγώ δεν γουστάρω να. Τι, δεν το λέω. Φυσικά. Δεν το λέω. Πάμε διαφημίσεις. Μάμε, ναι. Το είπε. Μια κριτικάρα για το μάτς. Ψιλοπερίεργη. Συγγνώμη λίγο, παρακαλώ. Να πω. Παρακαλώ. Γίνεται παρεξήγηση. Ναι. Και έγινε την προηγούμενη φορά. Ναι. Παιδιά, εμείς εδώ έχουμε μια τηλεόραση. Ναι. Δεν βλέπουμε όλα τα μηνύματα. Ένα με δύο γράμματα τα πρώτα. Ναι. Και το ένα τελευταίο. Ναι. Οπότε για το φίλο που ρωτάς, Μάριε, αντικειμενικά, πες τη γνώμη σου για. Ναι. Κουλουλάρα, τι ήταν εκείνο, και συγγνώμη, ναι, φίλε. Δεν βλέπω τα δύο πρώτα γράμματα. Δεν τα βλέπουμε τα δύο πρώτα γράμματα και το τελευταίο. Και το τελευταίο. Οπότε συγγνώμη, δεν κατάλαβα τι εννοεί. Αν θε, βάχω κάποιο. Στη μέση δεν ξέρω, sorry, δεν κατάλαβα. Εγώ το παιχνίδι το είδα λίγο παράξενα. Και θέλω να σα πω γιατί το είδα. Λες το πάκο να δεκόσω. Ναι. Το είδε, το μελέτησε. Το μελέτησε, το είδα. Το είδε, ναι, εντάξει. Λοιπόν, μέχρι το 25 και οι δύο ομάδε έπαιζαν λάθο για μένα. Και οι δύο ομάδες παίζαν λάθος. Μέχρι το 25. Γιατί το λέω αυτό. Έχει κάνει 5 επιθέσεις ο ΠΑΟΚ από την πλάγια γραμμή Γιώμα. 2 με τον Λέο Βάτς και 3 με τον Ροντρίγκες. Στο στυλ που δεν μου αρέσει καθόλου, αυτό το γέμισμα στην περιοχή να είναι 6 παίκτες των αντιπάλων με 3 δικούς μας και οι πιθανότητες να βάλουμε γκολ είναι πρέπει να γίνει ένα λάθος ή να έχω μια σεντερφοράρα που να σηκωθεί, να πιάσει μια κεφαλιά και να στείλει μπάλα στα δίχτυα. Αυτό δεν το έχω. Άρα λοιπόν. Η μία ομάδα παίζει μέχρι το 25 αυτό το στυλ παιχνιδιού, ο ΠΑΟΚ. Η άλλη ομάδα, ο Παναθηναϊκός, η μαλακισμένη ομάδα, μου βάζει τον κουτρουμπί εξάρι και μου τον ανεβάζει 45 μέτρα από την άμυνα. Τραγική κίνηση. Μια κίνηση η οποία παίρνω τον Καρατζαφέρη και τον στέλνω μήνυμα τον Γιάννη. Λέω: Γιάννη, πολύ ψηλά παίζει ο κουτρουμπής στο ρόμβο πίσω. Τον ψοφάς πιο γρήγορα. Ναι. Και έχοντας για center back ένα μέτριο ξένο, ένα παλέμαχο Έλληνα και ένα back δεξί, το Μαρινάκι, ο οποίος για μένα, αν τον πάω στον Άρη του Αναστόπουλου, θα κάτσει πάγκο. Ναι. Συμφωνούμε μέχρι εδώ. Πάμε παρακάτω. Μέχρι τη στιγμή που γίνεται το πέναλτι. Το οποίο το παίρνει. Τι λέει, ήξερα για γάμα από έρωτα. Όχι, αυτό που λέει, κάτσε. Ο Τζόρνταν που είπε, καρά συμφωνώ μαζί του σε τι. Ο γάμος είναι, ο γάμος είναι μια εμπορική πράξη, ξεκάθαρα. Deal, καθαρά. Καθαρά. Ο Γκούντι Άλεν τα είπε όλα. Τι έχει πει ο Γκούντι, ο μεγάλος Γκούντι Άλεν. Τι είπε, αυτός που δεν είναι. Ο γάμος. Παντρεύτηκε στη κόρη του. Είπε ο Γκούντι Άλεν. Ο γάμος είναι μια πράξη την οποία εφήβραν οι δικηγόροι. Για να παίρνουν λεφτά από τα διαζύγια. Δεν μου λες, θα κάνω μια ερώτηση κάτι στο μήνυμα τώρα. Ναι. Το διακόπτουμε βέβαια. Με γαμάστε. Δεν πειράζει. Την ανάλυση, αλλά δεν πειράζει. Είσαι εσύ παντρεμένος και χώρισες. Χώρισες. Και ένα παιδάκι. Και έχω και παιδί. Ναι. Και εγώ γιατί είμαι... να ξαναπαντρευτώ. Και εγώ είμαι. Εσύ γιατί να ξαναπαντρευτώ. Για ποιο λόγο, πες μου. Αν χωρίσει και μετά. Εσύ γιατί να ξαναπαντρευτώ. Ναι, χωρίζω. Ναι. Παιδί έχω εγώ κάνει. Ναι. Ο προορισμός που λέμε. Ναι. Αν για κάποιους είναι αυτό ο προορισμός. Ναι. Είναι. Εντάξει, γιατί, είναι. Να ξαναπαντρευτείς. Γιατί να ξαναπαντρευτείς. Εγώ είμαι τώρα γυναίκα. Και να μην κάνω τη ζωή μου. Εγώ είμαι γυναίκα. Φαντάζεσαι και σε γουστάρω, ας πούμε, και θέλω να είμαστε μαζί. Να χαρώ τη φίλη μου την Ιορδανία, ας πούμε. Λοιπόν. Ναι. Δεν πρέπει να έχω κάποιο συμφέρον για να σε πάω. Μπορεί να σου πει. Τότε δεν σε θέλω εγώ. Δεν με θέλει εσύ. Άρα σε θέλω. Αποκάλυπτα μου λες. Σε θέλω. Όχι. Για να με εξασφαλίσει όλα τα λεφτά. Αποκάλυπτα. Ξεχνάτε κάτι άλλο και είστε. Κάτσε, κάτσε. Να στο δω αυτό τι λέει. Είσαι εσύ 40 χρονών. Ναι. Έχεις παντρευτεί. Άντρας. Ναι. Έχεις παντρευτεί, έχεις κάνει δύο παιδιά, ένα παιδί. Και χωρίζω. Σε βαριέται η γυναίκα σου, ξέρω εγώ. Χωρίζεις για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο. Ναι. Και τα βρίσκεις με μία 31 χρονών, 32 χρονών, περίμενε. Ελεύθερη. Λέω. Ελεύθερη. Ναι. Τι σου τι λέει αυτό, γιατί το λέει αυτό. Γιατί κάποιες φορές να καφαίνεται, μου το έχει πει κι άλλο. Σαν αφορά σου τι
Από πού ρε. Κάποιες φορές φαίνεται, από σήμερα δεν φαίνεται. Ή πιο κολλητά τα μπλουζάκια που φοράς, κάτι κι άλλο μου έχει πει. Κάνω πάντα εγώ τώρα. Εγώ είμαι να κλείσω να κλείσω εγώ. Αυτό που θέλω να κλείσω εγώ. Ναι, αλλά θα πεις εσύ τα δικά σου. Και μετά μου λες, και μετά μου λες. Τη δικιά μου σκέψη θέλω. Ρε κάτι σκέψη ρε, μην σε... Και 31 χρονών, 32 χρονών, δεν την παντρεύεται κάποιος 35, 37, γιατί είναι περισσότεροι παντρεμένοι. Πιο μικρός τι να την πάρει να την κάνει, 28, τι να την κάνει 32 χρονών, να την πηδήξει μόνο. Και λέει αυτή να πάρω αυτό που είναι παντρεμένος και τα λοιπά, αλλά με την προϋπόθεση ότι θα κάνω και ένα παιδί μαζί του. Ναι. Η γυναίκα, το πρώτο, το πρώτο συμφέρον. Τι σου στείλαν πάλι. Ωραία μην. Το πρώτο συμφέρον της γυναίκας είναι η μητρότητα. Πολλές γυναίκες παντρεύτηκαν ανθρώπους. Επιθυμία. Επιθυμία, το μετρικό. Επιθυμία. Ναι. Και ρωτάω παιδί με εσάς που βλέπει την εκπομπή. Ναι. Γιατί κουβέντα γίνεται για το παιδί με εσάς. Ναι. Ποιος είναι μαστοράρα, είναι παιδαράς, ένα 85. Ναι. Κάτω παιδί και τα λοιπά. Προς Θεού. Γιατί ρε Κωστή, πες στο Μάριο, δεν έχει δικαίωμα να ξαναφτιάξει κάποιος τη ζωή του. Δηλαδή, πέρα από αυτό, πέρα από αυτό, φυσικά και έχει δικαίωμα. Κάτσε, πέρα από αυτό. Να ξαναφτ... Μάτια μου. Μάτια μου. Να ξαναφτιάξει. Εδώ κάτω τώρα πέρα το βλέπουμε. Είναι βασικά τι κοσμοθεωρία έχεις. Εντάξει, εσύ τι κοσμοθεωρία έχεις. Πάνε ότι... στην πλευρά της γυναίκας. Μην μη περίμενε να μάθα. Ότι ένα μέταλλο, ότι ένα δαχτυλίδι, ναι, δεν μου αλλάζει την ζωή και την ευτυχία ή τη δυστυχία. Ναι. Δεν. Αυτός μπορεί να γουστάρει όμως. Μπορεί να συζώ με μια γυναίκα για χρόνια και να είμαι ευτυχισμένος και να κάνω και παιδί. Σου λέω εγώ ένα άλλο. Περίμενε. Εγώ έχω ένα φίλο μου, ο οποίος είναι δημοσιογράφος. Πολύ γνωστός. Άκου τώρα τι παθαίνει. Τα φτιάχνει με τη γυναίκα του, κάνει δύο παιδιά. Η γυναίκα του, ξέρεις, καμιά φορά γυναίκες μπούχτισα, έκανα, έρανα, άμα όλος δεν βγάζει και πολλά λεφτά, ξέρω και τα λοιπά, χωρίζει. Ναι. Συναισθηματικά αδιέξοδο τα επικαλείται. Ας πούμε, συναισθηματικά αδιέξοδο. Ναι, χίλια δυο. Πρόσεξε τώρα της. Γνωρίζει ένα από την Κρήτη αυτή. Ναι. Με παίρνει τα παιδιά, πάει στην Κρήτη. Αυτός τα παιδιά δεν τα βλέπει. Υπάρχει μια άλλη περίπτωση, η οποία λέει ότι εγώ τα παιδιά δεν τα δίνω να τα δεις. Υπάρχουν και τέτοια. Δεν μπορεί να δει το παιδί. Άξι, τώρα μπαίνουμε σε πολύ δεν είναι τώρα... κάθε περίπτωση. Λεπτομέρειε ναι. Κάποια... Η άλλη πάει τα παίρνει τα παιδιά στη Σουηδία. Τα μπέρδεψε. Καλά. Όχι, δεν κάτσε, κάτσε, εντάξει, κάτσε, ναι, κάτσε. Ναι, κάτσε. Ναι, και πάει στην Αλάσκα. Πάει στην... Και θέλει να βλέπει ένα παιδί αυτό. Φέρνει. Εντάξει, οκ. Κατάλαβε. Αλλά γενικά, γενικά. Μάρια, μεγάλη κλάση στον κόλπο του Μπερμπάτσου. Ρακα, δεν υπάρχει! Ψάχνουμε να βρούμε! Ο Άκης, ο γιατρός, ο Παοξής, μας βλέπει το παιδί. Δικαίω η Ραπτόπουλο, είμαστε το μήνυτο. Δικαίω η Ραπτόπουλο. Ψάχνουμε να βρούμε στα παγκόσμια χρονικά επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, ούτε καν μα ερασιτέχνη, εγώ δεν θυμάμαι. Δηλαδή, στη γειτονιά μου στο Περιφερειακό να έχει εκτελέσει πέναλτι και να τραυματιστεί, δηλαδή δεν είναι. Θα τελειώσει η χρονιά, θα βάλει καμιά 11-12 γκολ τα 6-7 θα είναι πέναλτι. Σε πανηγυρισμούς λένε... έχουν γίνει τραυματισμοί. Σε πανηγυρισμούς υπήρχαν τραυματισμοί. Τρελός, πανηγυρισμούς ξέρω άπειρους, ναι, σου πω κι εγώ. Περίμενε, και Αγγλία, περίμενε, και Ιταλία. Περίμενε όμως να ολοκληρώσω. Ναι. Και θέλω και διάλογο. Εγώ πιστεύω ότι μέχρι το 25 ο ΠΑΟΚ πήγε λάθος και ο Παναθηναϊκός λάθος. Με όλη αυτή την ιστορία. Μετά το 1-0, ο ΠΑΟΚ μέχρι το τέλος του ημιχρόνου παίζει μια μπάλα. Την οποία τη γουστάρει όλος ο κόσμος. Έτσι. Λοιπόν, για μένα η μπάλα η καλή που έπαιξε ο ΠΑΟΚ είναι γιατί βγήκε ο Μπερμπάτοφ. Ένα μεγάλο κομμάτι του ότι ο ΠΑΟΚ χαμηλά και όχι τη σέντρα του Ροντρίγκες και του Λέοβατς τη βάζει την μπάλα κάτω και αν ο Πέλκας ήταν λίγο δεκάρι θα του πηδούσε τα ράματα του Παναθηναϊκού. Δεν είναι δεκάρι ο Πέλκας. Μένει ο Πέλκας πίσω. Θα τα πούμε αργότερα για το. Δηλαδή εκεί αν είχε ένα τσόρι Ντομίγκες, ας πούμε. Αν είχε ένα τσόρι Ντομίγκες. Ναι, ναι, ναι. Γιατί ούτε και ο Φορτούνης σήμερα τράβηξε. Ούτε ο Φορτούνης είναι. Άσταρε τώρα. Άσταρε τώρα, μάνα μάνα. Έτσι με του συστήματος. Έλα τώρα, εντάξει. Λοιπόν, εκεί πέρα το διαλύει τον Παναθηναϊκό, ο οποίος όμως έχει συνάμα και μεγάλα προβλήματα όσον αφορά τα κεντρικά του. Τα δύο τα center back. Γιατί και ο ξένος δεν είναι καλό center back. Από εκεί και πέρα τώρα. Είναι σε άλλα πράγματα ο άνθρωπος, εντάξει. Ο μεγάλος προπονητής. Ο ευφυής προπονητής, ο τσάκαλος προπονητής, αυτός που είναι να περισσώσω κάτι το λάθος που έχει γίνει. Βλέπεις ότι ο Ταυλαρίδης δεν πατάει καλά. Σου κάνει ένα λάθος. Σου κάνει δεύτερο λάθος. Σου κάνει ένα πέναλτι. Ναι. Δεν τον αλλάζεις. Ναι. Σου κάνει το δεύτερο. Άλλαξ' τον. Να γλιτώσει τη συντριβή. Γιατί σήμερα ο ΠΑΟΚ πήγαινε για συντριβή. Άσε τώρα το δεύτερο ημίχρονο που μου κάνει δημόσια σχέση με τον Αλαφούζο. Εκεί βάζεις το λαγό οπωσδήποτε στη βάση του ρόμβου.
και πετάζει να πούμε έξω τον Ταλαρίδη και βάζει τον κουτρουμπί. Φέρνει τον κουτρουμπί. Φάει τον κουτρουμπί σε δερμπάκ. Για του Παναθηναϊκούς που βλέπουνε. Οκ, okay, boys. Πέτ μεζά. Έχουμε διακοπή. Κωστή ο Περμπάτοφ τραυματίστηκε πριν να χτυπήσει το πέναλτι σε ένα άνοιγμα που έκανε και έκατσε κάτω. Το πέναλτι το χτύπησε τραυματίας, γι' αυτό δεν το πανηγύρισε κιόλα. Έλα ρε, μπορεί να συμβεί ο τραυματισμός από κάθε περίπτωση. Εδώ περπατά και εξτραβοπατά και τραυματίζει. Τώρα τον περιμέναμε τον Περμπάτοφ κανένα δίμηνο. Έλα ρε τώρα. Τώρα πώς θα τον περιμένουμε. Έλα τώρα. Μην βγάζετε πολύ τώρα για τον Περμπάτοφ. Εδώ περπατά και στραβοπατά και με τραυματίζεσαι τώρα. Μαρίνα, μου κάνει. Την έχω αναφέρει 200 φορές. Κάθε εβδομάδα προσκυνώ. Μαρίνα, Η ερμηνεία του Ολυμπιακού, κλαίω. Α, που γέννησε κιόλα. Μητέρα, ναι, γίνει και μητέρα. Ναι, εννοείται, να είναι καλά η γυναίκα. Στο δεύτερο ημίχρονο πάω. Η γένεια φόλα Ολυμπιακό. Έχει την ευκαιρία ο Πάοκ να το κάνει 5-0. Δεν το κάνει. Για μένα η αλλαγή που κάνει ο Τούντορ. Το να μην βάλει τον Κλάους και να βάλει τον Μπέλκα περνώντας τον Δεκάρι και τον Ζάιρο ουσιαστικά να παίξει με δύο δεκάρια για μένα ήταν σωστή γιατί θα είχε τη δυνατότητα να ανοιχτεί ο Παναθηναϊκός και να χτυπήσει με Μπέλκα Μακ, Λεόφατς Ροντρίγκες και Ζάιρο. Καλύτερα την κυκλοφορία. Ναι. Δεν το έκανε όμως ο ΠΑΟΚ και εκεί έχει ευθύνη. Και εκεί πολλοί παοξίδες τώρα θα βγουν. Κάτσε λίγο, σε έχασα. Λέω. Δικαιολόγησε το ότι πέρασε σωστή, μέσα αντί για Κλάους. Αντί για τον Κλάους, ναι. Επειδή προηγούμε με ένα 0, θα βρω χώρους. Εγώ τον Κλάους, τον αργό, στην κόντρα στο 3-5-2 δεν τον χρειάζομαι. Γιατί θέλω στην κορυφή της επίθεσης, σε δύο center back τα οποία έχουν προβλήματα και σε ένα κουτρουμπί ο οποίος είναι ένα stopper. Δύο ερωτήσεις σου έχω. Παρακαλώ. Να βάλω τους γρήγορους. Δηλαδή. Κάνετε όλη θεωρία. Πέλκα Μακ Ζάιρο. Δύο ερωτήσεις. Δηλαδή θεωρώ καλή την αλλαγή του, που δεν βάζει τον Κλάους. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι θέλει να πηγαίνει τον Κλάους εγγελματικά. Να τον χάσει δηλαδή. Δύο ερωτήσεις. Ναι. Βλέπεις ότι ο Μπερμπάτοφ, εσύ το βλέπεις, ο Ραπτόπουλος, από τηλεόραση. Έχει χτυπήσει ναι. Την στιγμή. Ναι, ναι. Έχει γίνει ένα 0. Προηγούμε. Αλλά έχει τρεις μέρες παιχνίδι ακόμη. Έχει τρεις μέρες παιχνίδι. Δεν είναι στο 70. Ναι, ναι. Στο 68, στο 72. Ωραία. Έτσι. Στα γρήγορα. Εσύ. Τι σκέφτεσαι, ότι δεν θα βάλω τον Κλάους? Ναι. Μία ερώτηση και η άλλη. Ναι. Είσαι ο Κλάους, πώς νιώθεις? Θα απαντήσω, πολύ ωραία. Νιώθω ότι... Εγώ το βλέπω ξενερωμένο. Εγώ νιώθω πηδηγμένη ψυχολογία. Πάνω στην ευκαιρία που μου δίδεται τώρα να παίξω στη θέση του τραυματία, με αφήνεις έξω. Όμως, τακτικός... Το άλλο ναι. Ωραίος. Τακτικός, στρατηγικός, η κίνησή του είναι σωστή. Δηλαδή. Θα μου ανοιχτεί ο Παναθηναϊκός, είναι αργός στο κέντρο της αμυνάς του και στο εξάρι του και εγώ θα πάω με ταχύτητα να το χτυπήσω εκεί. Μάρια, δεν ξέρεις τον Τζόρνταν και τον βλέπεις, λέει πρώτη φορά να χορεύει στη διεύθυνση του Ρωπιά, θα είναι πρώτη φορά. Ωραίος χορευτής, ρε φίλε, τι να σου πω. Όσο για τον Μπερμπάτοφ, να ξέρετε ότι εγώ δεν παίρνω στη δουλειά μου ρίσκα για την ακροαματικότητα εκείνη τη στιγμή, διότι αν εγώ πιστεύω ότι ο Μπερμπάντοφ σε 15 μέρες, σε ένα μήνα θα με εξαφανίσει, θα με διαλύσει, δεν είμαι μαλάκας εγώ 8 μήνες να τρώω βρυσίδι για να κερδίσω ένα μήνα ακροαματικότητα και να χάσω 8. Άρα λοιπόν η προσέγγιση μου στον Όλσεν, στον Κόκκε, στον οποιοδήποτε παίκτη, στον Μπερμπάντοφ, είναι προσέγγιση ποδοσφαιρική. Αυτά το κάνει για την ακροαματικότητα και τα λοιπά, να ξέρετε, στην ποδοσφαιρική άποψη, άμα βγει λάθος, αν βγει λάθος με το Βέλιο, θα πει ο μπαμπάς του κουφάλα, εσύ το γιο μου ένα μήνα, πού αυτό και τα λοιπά. Που τα βάζει γκολ ο Βέλιος, εγώ σφίγγομαι. Λέω, κοίτα τον Μπούστη, με διαψεύδει. Μακάρι το παιδί να. Καλά, με τον Περπάτο θα βγει λάθος. Ακούω, το συζητάμε. Τι να βγω λάθος. Θα βγει λάθος. Πώς θα βγω λάθος. Δεν έχει δεκάρι ο ΠΑΟΚ τώρα, μην το κοιτάς. Δεν έχει δεκάρι ο ΠΑΟΚ. Τότε το πήρε. Αν είχε δεκάρι ο ΠΑΟΚ τώρα. Σε παρακαλώ. Άσε τώρα, ρε, θα με πεις. Σε ποια αλλάξτε το σύστημα. Αλλάξτε το σύστημα. Παίξε με εξτρέμ, τι να σε κάνω, ρε φίλε τώρα. Με το Βαλέμαχο. Α, πάρει τον Ταβλανίδη να πάω στο καπί τη Τούμπα. Η μεταγραφή Μπερμπάτοφ ήταν για άλλου λόγου που ξέρουμε. Για τον ΠΑΟΚ χρειάζεται. Όπω του Κόκκε στον Άρη. Όπως του Σιγνιώρη στον Ηρακλή, όπως του Ρολαντίνιο στον. Μην τα ισοπεδώσει μόνο τώρα. Μην τα κάνουμε σαν και μια ώρα τώρα. Άστα. Φίλε, επειδή προφανώς στέλνεις το μήνυμα, είσαι κάτω των 20. Άστο. Δεν χρειάζεται. Είχα τον Ζούντιμπι παικτούρα που τον έβλεπε ο Φέργκισον για τη United όταν επιτρεπόταν μόνο τρεις ξένοι. Έτσι. Μόνο τρεις ξένοι. Είχα Πέπε Σιγνιώρη. Δεν απολύχα την Παναγία, έτσι.
Τον... Μια πολύ χατή Παναγή. Λοιπόν, το Ζούντμπι τον είδε ο Φέργκισον. Λοιπόν, τι είδε ρε μαγκαζί. Το Ζούντμπι τον είδε ο Φέργκισον. Τον Ντόμ Ζούντμπι τον έχει δει ο Άλεξ Φέργκισον τον είδε σερ τρεις φορές. Και γιατί δεν τον πήρε. Τρεις φορές. Δύο με εθνική Νορβηγίας και μία με σύλλογο. Και γιατί δεν τον πήρε. Και όπως λέει ο Χρήστος Αφιλαμπράκη. Το γέννη που πάει. Αυτό είναι γεγονός. Όπως λέει ο Χρήστος Αφιλαμπράκη. Ο γέρος θα πάει από πέσιμο για τον Μπέμπατο. Που πάει. Ή από χέρι. Ασχολήθηκε ρε φίλε. Και τι έγινε ρε. Μόνο με αυτόν ασχολήθηκε. Με 2.500 παίκτες ασχολήθηκε. Τζόρταν όμως πήγε και τον είδε τρεις φορές. Εποχές που επιτρεπόταν μόνο τρεις ξένοι και ήταν αδιανόητο να πας στην Αγγλία. Έτσι εύκολα. Καλά είναι 11 παίκτες ξένοι. Τώρα έχει γίνει παικτούρα τον Ζούντμπι. Ναι, τον ήθελε ο τέτοιο. Τεράστια παικτούρα. Τον ήθελε ο Φέργκισον. Βουνό που ήξερα να τον μπάλα. Ρε παιδί μου, τον ήθελε ο Φέργκισον. Και μόνο ρε Τζόρταν που πήγε. Στοπ, στοπ, τον είδε δύο φορές με Νορβηγία σου λέω. Ο Φέργκισον είδε 2.500 παίκτες από κοντά, δεν είδε μόνο τον Ζούντμπι. Καλά, καλά. Εκείνα τα χρόνια έβλεπε 20 το χρόνο. Πες μας για τον πέναλτι, ρε παιδί μου. Όχι 2.500. Πες μας για τον πέναλτι. Πρώτα απ' όλα να πω ότι για τον Μπερμπάτοβ θα. Όλοι θα εκτεθείτε. Πότε, ρε, Νοέμβρη. Δεν έχει δεκάρι ο Πάουκ, θα σας πω εγώ. Τέλος πάντων. Καλή νύχτα, του χρόνου. Άλλο. Λοιπόν. Ένα μήνα φλάσει τώρα. Αυτό δεν έκανε προπόνηση. Άκου δω, ρε. Δεν έκανε αυτός προετοιμασία. Ρε. Ποτέ δεν έκανε προετοιμασία. Και ένας άντρας. Ενώ με τη United κάτι προετοιμάσει. Ένας που δεν κάνει προετοιμασία στα νιάτα του. Λοιπόν, στα... Τι να μου πει τώρα, ρε. Τα έχουμε πει 100 φορές, παιδιά. Μπήκε με την Βαρσελόνα 32 λεπτά και μου ήταν έτσι. Τα έχετε πει, βρε. Ξέρω, τα έχετε πει. Άσε, έκλαιγα εκείνο το πράγμα. Άσε να τα πούμε και εμεί. Με πόνεσε εμένα. Άσε να τα πούμε και εμεί. Με πόνεσε, γελούσανε όλοι μαζί. Λοιπόν, άκου να δει τώρα. Με 10 παίκτες έφυγε. Άστο να πήρε. Το πέναλτι να μας πει. Τι να το κάνω τώρα. Λοιπόν, με την Blackburn και με τον Ατρόμητο τώρα. Τι έγινε, εντάξει, το φάγαμε τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Καταρχήν, θέλω να πω το εξής εγώ. Από ό,τι φαίνεται, εγώ είπα τέλος Οκτωβρίου θα μιλήσω. Τέλος. Τέλος Οκτωβρίου θα μιλήσω. Για να δω τα συμπεράσματά μου για τον ΠΑΟΚ, για την ομάδα, για την απόδοση, Άντε. Για τον Τούντορ, άμα θες, για τους παίκτες, αν θέλεις. Είπα λίγο 7-8 αγώνες και θα μιλήσουμε. Μίλα. Λοιπόν. Είναι τέλος Οκτωβρίου σχεδόν. Πολύ πέρασαν 7-8 αγωνιστικές. Και λέμε τώρα μερικά πράγματα. Τεράστια ερώτηση. Διάβασε την. Ναι. Διάβασε την. Τώρα είναι όμως... αποσημειώσει του Ραπτόπουλου, έτσι, όχι δικιά μου. Τι... Μην γίνει παρεξήγηση. Τα λέγαμε στον δρόμο με το Δήμο. Ερώτηση. Ο Ολυμπιακός στα σφυρίγματα. Πάντα. Πάντα. Ποια είναι η ομάδα η οποία είναι η αμέσως επόμενη ομάδα πρέπει με τα καλύτερα ντρέπεστε. Σφυρίγματα τα τελευταία. Από το 2004 και μετά. Εάν εννοείται τον, υπονοείται τον ΠΑΟΚ, πρέπει να ντρέπεστε σήμερα που με κάνετε αυτή την ερώτηση. Σήμερα, ειδικά εσύ πρέπει να ντρέπεσαι. Εγώ. Γιατί ξέρεις ότι. Δικιά του το Ραπτόπουλο. Γιατί... Και το Ραπτόπουλο πρέπει να ντρέπεται. Εντάξει. Δύο... Εσύ... Τι το σημειώσει να φέρει. Και εσύ τι το εκφράζει. Δηλαδή. Ναι. Βρε μου λέει, διάβασε το εσύ. Εγώ του είπα πριν το παιχνίδι, τα σπόρια θα τα πάρει ο ΠΑΟΚ, αλλά για αλλουνού συμφέροντα. Άστα ρε. Καλά. Λοιπόν. Τι σπόρια μου. Τι, το πέναλτι. Μόνο. Το πέναλτι ήταν έξω από την περιοχή, δεν ήταν πέναλτι. Του Σάμπο η κάρτα ήταν. Ξεφτυλίστηκε λοιπόν το σύστημα για άλλη μια φορά. Το σύστημα ξεφτυλίστηκε. Βεβαίως, έγινε για χάρη του Ολυμπιακού αυτό το πράγμα. Δεν έγινε για τον ΠΑΟΚ, γιατί αν ήταν να πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα με αυτό το πέναλτι, δεν υπήρχε περίπτωση να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Δεν πει τίποτα για το πέναλτι. Περίμενε, άσε μιλάω εγώ. Μιλάω εγώ ρε φίλε. Καλά, μιλάω, τελειώσω. Λοιπόν. Ξεφτύλα όλο το σύστημα, πήρε πέναλτι έξω από την περιοχή ο ΠΑΟΚ, το πήρε για χάρη του Ολυμπιακού, να, γιατί με αυτό έφυγε μπροστά ο Ολυμπιακός. Τι είσαι είπε εγώ θα πει. Τι να πει δηλαδή, εγώ το είπα πριν το παιχνίδι, θα πάρει τα σπόρια ο ΠΑΟΚ. Πού σας ξεφτύλες που δώσατε τέτοιο πέναλτι στον ΠΑΟΚ. Αν έπαιρνα το πέναλτι για πάρτι μου θα ήταν μαγιά. Ναι. Το πήρα όμως για πάρτι του αλουνού, κατάλαβες. Ξεφτύλα. Εγώ θέλω να πω για την ομάδα όμως τώρα. Ναι. Λοιπόν, 3-5-2. Μάλιστα. Αυτό το σύστημα λοιπόν του Τούντορ ναι. το εφαρμόζει από την αρχή της χρονιάς. Μάλιστα. Σήμερα βέβαια έκανε έναν άλλον σχεδιασμό. Τι σχέδιο? Τον έβαλε το Ζαέρο, τον τράβηξε λίγο πιο μπροστά. Ζάιρο, δεν πειράζει. Τον έκανε σαν δεκάρι, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Θέλει του Μπέλκα. Και το έκανε δύο μπροστά. Ψάχνει να βρει τον Μπέλκα. Τον... Ναι. Δεν μπορεί. Ψάχνει να βρει τον Μπέλκα. Δύο μπροστά, ο Ζαέρο από πίσω, τέσσερα τα χαφ, τρία τα στόπ και ο τερματοφύλακα. Εγώ λέω. Τα χαφ, τέσσερα δεν είναι. Από πού τέσσερα. Λέω ο Βατσιόλη, Σάμπο και ο Ροντρίγκε. Ο Ροντρίγκε δεν είναι. Εντάξει, είναι backup. Εντάξει, backup. Ναι. Και ο Λόβατ, το ίδιο είναι. Λοιπόν, ναι. Άκου τώρα. Αυτό το σύστημα. Μάρια, θα μιλήσουμε. Ναι. Θα με χάνω τον ήλιο. Πώς θα γίνει. Λοιπόν, αυτό το σύστημα δείχνει λοιπόν για άλλη μια φορά ότι. Εντάξει. Καλή παίκτη. Ποντάρει πάνω στα back. Ο Τούνταρ. Στα back half, σου λέει θα έχω γρήγορες πλευρές. Τρία στόπερ. Τα στόπερ όμως δεν είναι πολύ γρήγορα. Ποια στόπερ? Τα στόπερ του ΠΑΟΚ.
Ο Τζαβέλας, ο Κώστα και ο Βίτορ. Πολύ καλά πήγα σήμερα. Δεν είναι γρήγορα για αυτό το σύστημα. Ναι. Πολύ καλά πήγα σήμερα. Ναι, αλλά για αυτό... Και ο Κώστα πήγε πολύ καλά. Πάνω στον. Πώς τον έλεγε τον Μπέρκ, ο πίσω πεσμένο. Ο Μπέρκ, πολύ, πολύ, πολύ πεσμένο. Πρόσεξε να δεις. Πάρα πολύ πεσμένο, ναι. Πρόσεξε να δεις. Συνέχατο. Ναι. Τα τρία στόπερ, 3-5-2, ναι. Σημαίνει οι πλευρές, οι δύο οι πλαϊνοί. Όταν ανεβαίνουν ψηλά οι δύο πλαϊνοί, ταυτόχρονα πρέπει τα δύο στόπερ, τα κρυανά, πρέπει να ντουμπλάρουν να προστατεύουν του. Ναι, θα μου πεις, ναι. Και μένει εκτεθειμένος ο κεντρικός στόπερ. Και από εκεί την πληρώνει και συνήθως είναι ο Κώστα και την πληρώνει και φαίνεται ότι ο Κώστα δεν ξέρει μπάλα και είναι παντού και να κοιτάζει. Κατάλαβες τι γίνεται. Δεν βολεύει όμως αυτό. Ναι. Εγώ το λέω σε επιτυχία του ΠΑΟΚ τώρα, δεν το λέω σε αποτυχία, γιατί έχει κάνει τα λάθη του. Θα σου πω κάτι, πέρσι ο ΠΑΟΚ είχε 13 παίκτες και έπαιζε με 13 παίκτες. Ο Κώστα είναι καλός τελευταίας. Φέτος ο ΠΑΟΚ είχε 23 παίκτες και παίζει πάλι με 13 παίκτες. Εγώ θέλω να πω γιατί δεν μου βάζει. Το Χαρίση, τον Κοροβέση, τα παιδιά είναι από πέρσι. Κάνα προετοιμασία. Σοβαρά μιλά. Με τον Ηρακλή με βάζει τώρα τον Κολάσα στην πλευρά, αφού είναι και ο Κοροβέση. Εκεί δεν παίζει. Έκανε προετοιμασία, ρε φίλε. Ο ΠΑΟΚ παίζει επίσημα παιχνίδια κάνοντα προετοιμασία τώρα. Τον Κοροβέση, ρε. Ο Κοροβέση έκανε προετοιμασία με την ομάδα, ρε. Να τον δούμε, ρε φίλε. Τον ξέρουμε. Βάζει τι μεταγραφέ του. Εσύ τον ξέρει, εγώ δεν τον ξέρω. Θέλω να το δω κι εγώ. Βάζει τι μεταγραφέ του. Εγώ βλέπω ότι χρησιμοποιεί. Επιμένει στου ίδιου το Σάμπο, το Σάμπο. Ποιο Σάμπο, ρε. Πιστεύω ότι είναι η πιο αποτυχημένη μεταγραφή. Άρα λες. Ερώτηση πάνω σε αυτό που λέω. Πάνω στο Σάμπο το Χαρίση. Σωστό. Βεβαίως. Συνειδητά εντολές από άρνηση. Πρόσεξε να δεις. Εγώ θέλω να πω το εξής. Δεν έχει δεκάρι η ομάδα. Και αναγκάζεται παίζει από τους πλαϊνούς. Ωραία. Παίζει και κάνει γιόμες. Έλα όμως που είναι ατομιστές και ο Ροτρίγκες και ο Μακ και μέχρι να μπουν με την μπάλα μέσα στα δίχτυα δεν μοιράζουν την μπάλα. Στο παιχνίδι με τον Ηρακλή. Το Ροντρίγκε σε κάποια φάση κατέβηκε στη γωνία. Μπορεί να τη σπάσει αριστερά την μπάλα, είναι ο Μπερμπάτοφ και δεν του τη δίνει. Ναι. Το είδε το μήνυμα της. Λοιπόν, από εκεί και μετά. Η μέρα που η Παράγκα καθάρισε την ομάδα. Θεωρώ ότι δεν φαίνεται και ο Μπερμπάτοφ γιατί δεν υπάρχει το δεκάρι. Αν υπήρχε δεκάρι, γι' αυτό και δεν τον παίζουν τον Μπερμπάτοφ. Αν υπήρχε δεκάρι, θα είχε βάλει κι άλλα γκολ ο Μπερμπάτοφ. Η ποιότητά του όμως τη δείχνει, δεν χρειάζεται να το λέμε αυτό. Πότε θα παίξει τώρα. Παίρνει μπάλα ο Μπερμπάτοφ από αντίπαλο. Από Χριστούγεννα θα παίξει τώρα ξανά. Εντάξει τώρα για την ποιότητα δεν μιλάμε, ρε φίλε. Δεκάρι θέλει η ομάδα. Μόλις ο ΠΑΟΚ βρει το δεκάρι του, θα δεις ποιος είναι και ο Μπερμπάτοφ. Εγώ αυτά έχω να πω. Γιατί και τα λέω τώρα που κέρδισε η ομάδα. Ναι. Βέβαια το παιχνίδι έπρεπε να είναι 5-1. Ναι. Δεν έπρεπε να είναι. Σταματήσατε. Δεν ξέρω, fair play κάνανε. Κακός. Κακός. Φυσικά κακός. Βάλουν εκεί 5. Ναι, έτσι. Τους κάνεις πρόβλημα. Ήπουλη ομάδα είναι αυτή. Αυτή σε κυνηγάει. Κάνε τους 5 και διάλυσε τους. Λοιπόν, Μάρια Σλαμά, είδε το 5-1 του Ηρακλή. Και κλείνοντας, θέλω να πω ότι αυτόν τον Άνω τον έκανε ο Ροντρίγκες να κάνει μετό. Ναι. Τον ζάλισε από εκεί μεριά. Τον πέθανε. Όντως. Όποιον βρίσκει εκεί και τον. Είναι Γάλο, πολύ γρήγορο. Και τον Γκάλο τον έκανε. Ο Αναστασίου βασικά, ρε παιδιά, είναι ένα προπονητής γιατί το βλέπω τόσα χρόνια στο Παναθηναϊκό. Γι' αυτό έχει τρομερά up και down σαν εμφανίσεις ο Παναθηναϊκός. Δηλαδή, μπορεί σε καλή του μέρα να διαλύσει τον οποιοδήποτε και στη χειρότερη του να ξεφτυλιστεί και από τον οποιοδήποτε. Δηλαδή, σήμερα παρατηρείς πάλι κάτι. Αυτά όλα που είπες στην εισαγωγή για το παιχνίδι, όντως έτσι είναι. Δηλαδή, ρε παιδί μου, έβλεπε ότι δεν πάει αυτό και το άφηνε το παιχνίδι σαν coach, θέλω να πω με λίγα λόγια. Δεν, ρε παιδί μου, δεν έχει τη δυσδυτικότητα το μυαλό του να αλλάξει κάποια πράγματα. Δηλαδή το άφηνε εκεί. Εγώ είμαι σίγουρος ότι μετά το 2-0 παρακαλούσαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού να φύγει το ημίχρονο 2-0. Μπας και να συνταχθούν μέσα από μόνοι τους. Μια ανωτελεία. Τους πρόλαβε και το τρίτο και κύριε Μάτσα. Μια ανωτελεία. Πήρε ο ΠΑΟΚ πέναλτι το οποίο δεν ήταν και ανέβηκε και η ψυχολογία δηλαδή, των παιχτών. Θέλω να πω με λίγα λόγια, φτιάχνει μια δεκάδα, δοκιμάζει αυτή την τακτική λοιπόν, τη εβδομάδα και πάει έτσι. Δεν έχει πλάνει αυτό που λέω. Πάμε να κρυακλείς λίγο γρήγορα, μου πεις για τη Μάντσεστερ λίγο γρήγορα που συχάθηκες και συμφωνώ μαζί σου. Τι άλλο αγγλικό είδες, δεν ξέρω. Πάλι έχασε ο Μουρίνιο. Λίβερπουλ σχεδόν. Πόσο έληξε η Λίβερπουλ? 1-1. Δεν κέρδισε πάλι ο Κλοπ. Σοφάρισε ο Μανέ στο 80. Έχανε η Λίβερπουλ. Νικούσε. Νικούσε. Η Λίβερπουλ στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Και. Ναι. Με ωραία κεφαλιά του Μπεντέκε. Τρία κεφαλιά. Από σέντρα του Μίλνερ. Λυπάω αυτό να μην το πάω. Για το Χέρι Μάρ του Ζέκα στο 15, γιατί δεν μιλά ρε Μάγκα, Ασλαμά και Σιφαλάκρα. Δεν πώ δεν το θυμάστε. Σχολιάστε γιατί δεν το θυμάμαι, φίλε. Χέρι του Ζέκα τι πράγμα. Πέναλτι τι. Παρακαλώ, λέγε. Αν το θυμάται ο Ζόρτα να μας βοηθήσει. Πάμε, Άκυρα Κλής. Άκυρα Κλής. Α, τι Άκυρα Κλής. Ναι, Άκυρα Κλής. Δίκαια μπορούσε κάλλιστα και 6-1. Όχι πολύ παραπάνω, 6-1 εκεί. Τώρα λεπτομέρειες. Γιώχανς ο Σιμώες κατάπιαν μεγάλη απογοήτευση ρε Νίκο Πουρτουλίδη. Δεν ξέρω, ίσως επί τι. Συναισθηματικά επειδή ξεκίνησε από την ΑΕΚ. Δηλαδή, κακός. Αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες. Το βασικό ποιο είναι. Ότι για κάποιους οπαδούς του Ηρακλή, ίσως και για τον προπονητή της ομάδας, λειτουργήσε σαν παραμορφωτικός καθρέφτης η περσινή πολύ άνετη άνοδος
στη Β' Εθνική, που το θεωρώ τραγικό. Για το ρόστερ. Ναι. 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 Και το ότι έφτασε μισή ανάσα τον τελικό του κυπέλου. Τα έχουμε πει χιλιάδες φορές. Είναι άλλο. Δεν χαίρομαι που δικαιώνομαι. Από το Μάιο το λέω. Εντάξει, η ομάδα έμεινε με το υλικό το περσινό. Μόνο. Και είναι και ντροπή για τον Ηρακλή να είναι star player τη ο Λάζαρ που είναι έλειψε χθες. Προχθές. Ναι, χθες. Εντάξει, πες προχθές. Πήγε Δευτέρα σήμερα. Δηλαδή, ντροπή. Έλα ρε Μαρέ, δεν πήγε ποτέ ο Ηρακλής στο παιχνίδι. Να είναι δηλαδή, ο... Sorry που διακόπτω. Ναι. Κοίταξα και πρέπει να το είδες και εσύ. Στο 17ο λεπτό έπρεπε να άλλαξε πρώτη φορά. Ο Ηρακλής το σκοπό τον έκανε. Όταν ο Γιόχανσον, ο οποίος είναι... Πήρε ισοπαλία από τον ΠΑΟ και έκανε το σκοπό του Ηρακλής. Άλλο ΑΕΚ, άλλο ΠΑΟ. Ναι, ναι, φυσικά, έχασε και άλλο ΑΕΚ. Άλλο ΑΕΚ, έτσι. Τι άλλο ΑΕΚ, άλλο ΠΑΟ. Άλλο ΑΕΚ στην Αθήνα και άλλο ΠΑΟ στο σπίτι μου. Ναι, αυτό φυσικά, έκανε. Διαφορά. Συνέχισε, ναι, μην το διακόψεις. Λέγε. Όχι, φυσικά. Μισό λεπτό. Θα το διακόψω γιατί με διέκοψε πολλές φορές. Θα πατήσω πάνω σε αυτό. Δεν σε διέκοψε καμία φορά. Καμία φορά. Εγώ δεν το κάνω όμως αυτό. Καμία φορά. Δεν το κάνω από αυτό. Καμία φορά. Να απαντήσω σε αυτό που λέτε. Εγώ με τη μάσα που ξέρω. Είναι ένα τοπικό ντέρμπι αυτό. 30 παοξίδες μιλάτε. Δεν με ενδιαφέρει. Με σταματάνε στον δρόμο μετά το 3-3 και δεν μου λέγεται τίποτα για τον ΠΑΟ. Ανησυχούν. Ο Ηρακλής φέτος θα πέσει. Δεν έχει τελικό. Βρε τι λέω, τι άλλο κάτω να πας εσύ. Ναι, βρε, εντάξει. Το Γιάννη το περιπεράκι, Γιάννη το τραγικό στη Μαρτίου. Και εμένα έτσι με πιάνανε. 20 Ηρακλήδες με σταματάκαν και μου λέγανε μη τυχόν πάρετε πρωτάθλημα πέρσι. Αυτό με λέγανε. Πέρσι, να πας πρωτάθλημα. Πώς θα πάρεις πρωτάθλημα πέρσι. Α, ρώτα τώρα το πρώτο. Πιάνανε Ηρακλήδες στον δρόμο, μη τυχόν πάρουν το πρωτάθλημα. Να μην πάρει πρώτο πάω. Να ρώτησε τώρα. Τι βλαμένη ήταν αυτή. Δεν ξέρω τι ήταν. Συνέχισε. Πάμε παρακάτω. Όχι, το σημείο του Τζόρφου. Λοιπόν, είναι τοπικό ντέρπι του ΠΑΟΚ με τον Ηρακλή. Είχε άγιο ο Ηρακλής, πήρε ισοπαλία. Πανηγυρίζατε γιατί πήρατε 3-3 από τον ΠΑΟΚ. Και σας λέω, μη μικρύνετε την ομάδα. Τη μικρύνετε την ομάδα. Πήρατε το τάλιρο τώρα. Έρχονται κι άλλα τάλιρα. Μικρύναμε την ομάδα. Βεβαίως. Αυτοί που πανηγύριζαν για το 3-3, μικρύνατε την ομάδα. Αν δεις το 3-3 να κάνω μούτρα, να φύγω, τι να κάνω. Βάλω τα κλάματα, τι να κάνω. Να δείτε ότι υπάρχει πρόβλημα. Ο ΠΑΟΚ ήταν τρεις κλάσεις ποιοτικά ανώτερος από τον Ηρακλή και υπάρχει πρόβλημα. Να βάλει το κεφάλι τρεις κάτω. Τρεις κλάσεις δεν είσαι. Βεβαίως τρεις κλάσεις. Τρεις κλάσεις μαγική δεν είσαι. Εικόνα ήταν εκεί. Κατάλαβα μετά τις κλάσεις. Ρε παιδιά, τρεις κλάσεις δεν είναι η Μπαρσελόνα, αλλά τη Λακορούνια. Μπαρσελόνα τι έκανε. 3-1. Είδες Σέλτα Ρεάλ. Είδες. Είδες Νάβας κατά τα δοκάρια. Άστο λίγο ρε Νίκο να το δούμε. Άστο να μωρέ. Συνέχισε. Για Ηρακλή, έχεις να πεις κάτι άλλο. Φίλε, όταν είδα τον Γιόχανσον εγώ, ο οποίος είναι ένας αργός παίκτης. Γιόχανσον και Σιμώνης που κατάπιαν το... Ναι, ναι. Όταν είδα τον Γιόχανσον να κάνει 4 φορές κούρσα από την άμυνά του μέχρι την περιοχή του Ηρακλή, που είναι τουλάχιστον 50 μέτρα. Ο οποίος από τον περσινό Γενάρη που ήρθε δεν έχει... Χωρίς να πηγαίνει πάνω του κανένα. Έχει και να μπαίνει και το τρίτο ή το τέταρτο γκολ από rebound. Όταν βλέπω τον Γκάλο να κάνει κούρσα 60 μέτρα από τα μπακ. Πολύ απλό. Ναι, απίστευτο. Κάποια απλά μέσα στο ποδόσφαιρο. Ναι. Ο Ηρακλής φέτος, ειδικά ο Ηρακλής, έχει μεγάλη ανάγκη να πάρει όσα περισσότερα μπορεί στις γραφές του. Ο Λάζαρ έλειπε, άστο, εντάξει, έχει προσφέρει. Είπαμε για τον Λάζαρ, θα τραυματιστεί, φλάσεις, θα πάθει. Έχει ατυχήσει ο Ηρακλής και σε αυτό κρεμάστηκα κι εγώ. Το λέω. Τέσσερα φορ κόφτες δεν έχει. Πήραμε Άγγελο Χαντί και Χαντί δεν υπάρχει. Σαν να ήρθε στον Ηρακλή άλλο Χαντί από το Εργοτέλη. Χθες πήραμε το Μακρύ. Τον οποίο τον πιστεύω. Και ήταν καλός με τον ΠΑΟ. Πολύ καλός θα έλεγα. Χθες σχεδόν κακός. Να σου πω κάτι για το Μακρύ. Είναι στο στυλ τα δόρατα. Τα μαχαίρια, τα τσάκι τσάν. Μπρέιφχαρτ. Δυνατό παιδί. Τέχνη μηδέν. Περισσότερο είναι να τον βάλεις εκεί που ήταν ο Κουτρουμπή σήμερα. Μικρά μέτρα. Είναι μπεράς άμα τον αφήσεις εκεί στο χώρο το μεγάλο. Δεν είναι. Εντάξει, χώρο μπουλούτι υπάρχει. Το αμυντικό χαφ. Ναι, στον αέρα. Ναι, δυνατός. Χώρο μπουλούτι υπάρχει. Ναι. Καλά, ο Μπουλούτ τώρα να πω κάτι δεν. Αλλά τουλάχιστον ο Μπουλούτ μπαίνει και δείχνει έναν ενθουσιασμό. Να τρέχει όπου να είναι. Λοιπόν, ερώτηση. Τον Μπουλούτ τον πήρατε για center for. Η ομάδα έχει 4 center for. Ο Ηρακλής παίζει 4-2-3-1. Άρα οι τρεις μένουν απόξω. Περόνε, Λουκίνας και Μπουλούτ. Έτσι, σήμερα μήνα, να σου πω κτλ. Και αναγκάζεται ο άλλος να το βάζει εξτρέμ. Και δώσετε το μοναδικό εξτρέμ που σκόραρε, άκουμε λίγο. Το μοναδικό εξτρέμ που σκόραρε το συντριβάνι, πώς το λένε. Σε τραβάνι, έβαλε δύο γκολ προχθές. Βάζει δύο γκολ στη Β' Εθνική. Θα μου πεις Β' Εθνική. Καλά, δεν είναι κριτήριο τώρα αυτό. Ναι, δεν είναι κριτήριο αυτό. Αλλά αν πάει ο Βέλιο στη Β' θα βάζει. Όχι, άλλο λέω. Ναι. Για τα εξτρέμ. Από τα εξτρέμ που έχει ο Ηρακλής, Πασάδες, Κυριακίδες κτλ. Ο Σεντραβάνη στο σκοράρισμα δεν ήταν καλύτερο. Ναι. Είναι πολύ καλύτερη από αυτή. Κυριακίδης. Για τον Κυριακίδη με ρώτησε για παοξίδες το παιδί. Τι ηλικία έχει, παιδιά, με αυτό μα αρέσει. Να πάει στον Πάο. Καταρχήν έχει καταπληκτικό σου και Κυριακίδης. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Δεν καλός. Είναι για υψηλό. Κολλάραμε στα Γιάννανα. Δεν είναι για υψηλό επίπεδο. Άσε τώρα. Θυμούνε, Τζόρνταν. Μπράβο, ρε Τζόρνταν.
Παίρνει του ύμνου από του Παναθηναϊκούς. Τι ύμνου να πάρω, τι λοιπόν, για Ολυμπιακό είδατε. Εδώ τώρα αν ήταν αλλιώ η ιστορία, ξέρετε, θα αμφισβητούσε ότι αυτό είναι Παναθηναϊκό. Ολυμπιακό είδατε. Γιατί έτσι πολύ... δεν είναι, γι' αυτό δεν έγινε. Δεν φίλε, είδα, δεν πριν το ματ τραμπατίζει τον Ναπολεόνι. Άκου, άκου. Πάλι τέτοια είχα. Ο Ναπολεόνι. Που σημαίνει. Ο Ναπολεόνι, ο Λεταλέκ, παίζει ο. Παίζει με κόντρε ο. Λεταλέκ για γάμα εθνική δεν είναι. Και τον βγάζει. Μαλάκα, μεγάλη καριέρα πετάει. Άκουμε λίγο. Τι βλέπω εγώ τώρα. Λέ, όλη, όλη η ιστορία είναι σε αυτό το μάτς. Και Λίβερπουλ. Και... όλη η ιστορία σε αυτό το μάτς. Ο τραυματισμός, μουσί, όχι, δεν ξέρω. Του Πέστονα, του Ναπολεόνι. Και ο δεξιός ο μαλάκας ο επόπτης. Ο οποίος έχει κόψει τον Μπρίτο και τον Λεταλέκ. Τον Μπρίτο. Το Λεταλέκ ήταν τις περισσότερες φορές εκτεθειμένος. Τέσσερις φορές offside. Θα μου πεις, θα τα βάζανε. Όχι, δεν ξέρω. Ναι, αλλά στο να ξεχνάμε. Είναι 4 offside. Ο διαιτητής άριστος. Στο πόσο τραυματίζεται ο τέτοιος. Στο 15. Βγαίνει και ο Φιντανίδης στο 15. Με ένα Λαζαρίδη σήμερα φανταστικό. Φανταστικό. 4-1-1. Ναι. Ο Ναπολεόνι τραυματίστηκε. Πριν το match βγάζουν τραυματία τον Ναπολεόνι. Ένα match το οποίο με Ναπολεόνι Ούμπιντες, Μπρίτο. Για μένα ο Μπρίτο μπορούσε να παίξει και εσωτερικός μέσος στη θέση του Ουσέρο. Να πω τέσσερις. Ναι. Σάκης, Δημήτρης, Νεκταρία, Αντωνία. Καλησπέρα παιδιά, να είστε καλά. Λοιπόν, ό,τι στοίχημα θες. Δεν είναι ζευγάρι αυτοί. Τι δεν είναι ζευγάρι. Δηλαδή, κανεί δεν τα έχει με. Σάκη και Δημήτρη δεν τα έχουν ούτε ένα από του δύο με κάποια από τι άλλε δύο κοπέλε. Ό,τι σύγχυμα θε. Μπορεί να είναι λυθίε και άλλοι ολιγοπλόβιλοι. Α, αυτό μπορεί. Αυτό μπορεί. Να είναι και έκτρα. Να είναι, α πούμε, ο Σάκη με την Νεκταρία ή ο Δημήτρη με την Αντωνία ή ο Δημήτρη με την Νεκταρία. Να γίνεται κανένα παρτάκι με ούζα, ρε παιδί. Όχι, δεν είναι, αποκλείται. Λοιπόν, τι έλεγε, κάτι έλεγε. Γουστάρι, όμω, ε. Γουστάρι. Εντάξει, μέσα όλα. Για τον Τζόρνταν, φίλε που έρχεσαι με τον Πιθαλάντα, ο Νέβλα πρώτα να χορεύει εκεί, θα έλεγα ο Νουρέγεφ του hardball. Μια χαρά είναι ο Τζόρνταν. Για εκεί θα μιλήσει. Άρα εδώ που κάνουμε κόμπε, κάνουμε χαβαλέ. Ο Τζόρνταν είναι πολύ ωραίο άνθρωπο και πάρα πολύ καλό ο Γενιάρη, έτσι. Ναι, άλλο αυτό. Ο Τζόρνταν πολύ καλό άνθρωπο και πολύ καλό ο Γενιάρη. Λοιπόν, πάμε στον Ιωάννη. Άλλωστε, άλλα εδώ μαλώνουμε. Για μένα ο Μάριο ξέχασε να πει. Θέλω να μου πει. Α τη δείξει ο Μάριο. Γρήγορα γιατί θα πάμε σε διάλειμμα σε 6-7 λεπτά. Θέλω να μου πει να μου σχολιάσει την ανακοίνωση τη Original η οποία αφήνει το Μελισανίδη απ' έξω και την πέφτει στο Μανολά τύπου Ρουφιάνε, Μανολά κτλ. Και Μπάγεβιτ. Αλλά το Μελισανίδη κλάνει παντάτε. Ο λόγο. Οριτζιναλίστα. Σε βοηθάω. Όχι και θα πει, γιατί κατεβαίνει και Αθήνα. Κοίτα, η Original, πόσο γνωρίζω, έχει ταχθεί υπέρ του Δέλα και τη παραμονή από την αρχή, από το καλοκαίρι, όταν υπήρξε θέμα συζήτηση. Και ξέρω πολύ καλά ότι το κράτησε ο Μπάγεβιτ. Δεν αμφιβάλλω. Και όχι ο Μελισανίδη. Δεν αμφιβάλλω. Ναι. Δεν αμφιβάλλω. Λέω. Το ότι βγάζει ανακοίνωση υπέρ του Δέλα. Στο Μελισανίδη δεν την πέφτει. Έγινε συνάντηση από όσο ξέρουμε το Μελισανίδη. Πρέπει να κάνω τη συνάντηση. Γιατί δεν τον κολλάει το Μελισανίδη. Από πού την κρατάει την Original ο Μελισανίδη, από πού. Εγώ πιστεύω ότι. Ταΐζει. Δεν θέλουν να βιαστούν. Δεν θέλουν να βιαστούν. Γιατί ανακοινώσει να βγάλω εναντίον του Βρίζα. Άκουρε τώρα. Και του Γεωργιάδη. Αλλά τον. Παλάρα τότε. Αλλά τον Σαββίδι να κλάνω. Τότε δεν έχω φύγει να τα βγάλω. Δεν το απογείω. Θεωρώ κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Παρακαλώ. Παίξει σημαντικό ρόλο. Η έλευση του νέου προπονητή. Για μένα εκεί. Αυτό που έκανε το ραδιόφωνο το μήνυμα. Θα δείξει πολλά. Εγώ θα απέτησε να δω ένα σοβαρό. Παρό ξένο προπονητή, μια προπονητάρα τύπου Πογιέτ, να είναι δηλαδή μέχρι 45 χρονών, σύγχρονος, με καλές παραστάσεις από σοβαρά πρωταθλήματα. Άμα δω καμιά επιλογή τύπου Τσιόλη και τέτοια. Μετά το μάτς της ΑΕΚ πήρα το Δέλα τηλέφωνο. Δεν μου το σήκωσε, με πήρε μετά αυτό. Εντάξει, είδα και την ανακοίνωσή του και την επιστολή του. Με τον Ηρακλή. Όταν φεύγει κάποιο που πάντα λέει τα ίδια. Εντάξει. Μου λέει, δεν έφυγα για αγωνιστικού λόγου. Το παρετήσανε, εντάξει. Έφυγα για. Κάτσε, αφού λε να σου σήκωσε, τι σου λέει. Δεν το σηκώνει στη μια. Με παίρνει καπάκι. Μιλάμε λίγο ψαραχωρεμένο πολύ. Μου λέει, δεν φεύγω για αγωνιστικού λόγου, φεύγω για ηθικού λόγου. Δεν μου το αναλύει. Δεν μου το αναλύει. Με άδεια σε σου λέει. Και μου λέει, έρχεται μια σειρά αγώνων πολύ προσιτών για μένα. Που μπορεί να είμαι μαζί με τον Μπάουκ, δεν ξέρω, όλοι μαζί να είμαι πολύ κοντά. Σωστό. Δηλαδή να είμαι ένα πόντο πάνω, ένα πόντο κάτω και τα λοιπά. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι βατό. Και του λέω εγώ, Τραγιανέ, η άποψή μου είναι ότι κουτσάρες την ομάδα σαν οπαδός και όχι σαν προπονητής. Γιατί. Γιατί μου παίρνει κάτι ρίσκα τα οποία το πιο πιθανό είναι να τα φας ανάποδα παρά να τα πετύχεις. Και μου λέει,
Για μένα ήττα είτε με 1-0 είτε με 4-0 είναι ήττα. Είναι ήττα, άκου αυτό που λέω. Αυτό για μένα είναι μεγάλη παπαρία, μεγάλο λάθος. Μου λέει αυτό και εκεί διαφορώ. Δηλαδή, μόνο. Εννοείται. Ναι. Αν ήθελε. Ναι. Επειδή είδα την Δευτέρα την εκπομπή με τον Αλέφαντο και τα είπατε αυτά. Και στην Ελλάδα ειδικά είναι πάρα πολύ καλό. Κάτσε λίγο. Μην γάμπα κουβέντα. Επειδή συμφωνώ 100% σε αυτά που σου είπε ο Αλέφαντο για τον Δέλα, είναι πολύ παπαρία αυτή η δήλωση που έκανε. Αυτά είναι τα νεοπολιτικά. Με 1-0 έπρεπε να φυλάξει. Έπρεπε να φυλάξει. Ποιε δηλώσει του ποδοσφαίρου από. Ξέρω ότι είναι μια εφημερή χαρά. Πώς το βλέπει ο καθένας. Με 1-0 δεν το έκανα. Αυτό σου λέω. Δεν το λέω. Παίζει με τον βασικό σε εχθρό. Τι ήταν είναι ήττα. Δηλαδή, άμα ήθελε άλλα 10 λεπτά και σε βάζει άλλα 2 και τρώγε 6. Τα έλεγε το ίδιο. Καταρχήν με αυτή του τη δήλωση να ξέρει. Σχόλασε. Με αυτή τη δήλωση. Και αν έγανε σε 1-0 δεν σχόλασε. Με 1-0 μπορεί να πει. Λέγανε μπράβο. Σαν προπονητή σχόλασε. Ή από την ΑΕΚ σχόλασε. Ή επικοινωνιακά σχόλασε. Το σχόλασε που πάει. Πρέπει να σου πω κάτι. Προσωπικά μου είναι αδιάφορο το ότι έφυγε ο Δέλλας. Εγώ είχα αισθάσει από αυτό το καλοκαίρι όσον αφορά για την παραμονή του ή όχι. Θες προπονητάρα. Θέλω προπονητάρα τώρα. Και θα αποδεχθεί και στην πορεία να είναι καλά το παιδί και να κάνει καμία καριέρα. Πάντως ο Μελισσανίδης επικοινωνιακά. Επικοινωνιακά. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση στον Δήμο. Από εκεί πέρα για το σημερινό παιχνίδι να κάνω ένα σχόλιο. Για το χθεσινό παιχνίδι να κάνω ένα σχόλιο. Ήταν για μένα άτυχος ο Ηρακλής ότι ήρθε να παίξει κόντρα σε μια ομάδα που την προηγούμενη αγωνιστική έφαγε 4 στο Καραϊσκάκι. Δηλαδή, άμα έβρισκε, τι εννοώ με αυτό. Πολλοί μας βλέπουν κάτω. Ταμπούρια, ρε φίλε. Μόνο που μιλάω. Συγγνώμη. Ναι. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό που είπα, ότι ήξερε πολύ καλά ότι αν ήταν σε κακή μέρα ο Ηρακλής, δεν θα τον λυπούταν η ΑΕΚ. Λόγω της 4 που ήταν. Το αυτό μύριζε πολλά γκολ για τον Ηρακλή. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Μύριζε ίσως με θαύμα κανασί. Αν έμενε ο Δέλλας με θαύμα, αν ήθελε ο Πάοκ να το πάρει, κοιμόταν... έπρεπε να το πάρει ο Πάοκ αυτή την αγωνιστική. Από τη Δευτέρα δεν ήταν κωδικό σημείο. Εγώ με το που τελείωσε το μάτι του Καφρατζογλίου, λέω μεγαλύτερο σημείο τη άλλη αγωνιστική είναι ο άσο του Πάοκ. Για το μάτι, εγώ έπρεπε να το πάρει. Θα είχε θέμα. Τελευταία ερώτηση, πάμε διάλειμμα. Γρήγορα. Έχει πολλά θέματα. Είδα ότι δεν είχε πολύ κόσμο, δεν είχε το στάδιο. Γιατί. Εντάξει, παίζανε με καιρός, όχι με ορική ομάδα. Όχι, λέω μήπως έχει σχέση με την Ουλίτσα, δεν πήγε στο γήπεδο τίποτα για διαμαρτυρία όχι, για αυτά. Κάνει από εκεί αργά. Αργά. Στο 21 λεπτό μπήκε. Ακολουθεί εδώ και 2-3 αγωνιστικές μετά το θέμα με την κάρτα. Ναι. Δεν το κάνει για το Μελισσανίδη. Την κάρτα. Εγώ το μάτι το γήπεδο το είδα στο 70 και στο 80 ότι ήταν άδειο. Δεν το είδα στην αρχή. Διάλειμμα, πάμε. Εντάξει, και ένα δεκάρικο ρε παιδί μου. Δεν βάζει καμία γραμμή να δούμε και κανέναν άνθρωπο να μιλήσουμε γιατί μόνοι μας μιλάμε και νιώθω μόνος. Ε! Πώς? Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Έχω ή δεν έχω γραμμή. Ναι. Έλα ρε φίλε με το ταγάρι μέσα δεν μπορώ να συγκρίνω. Έλα. Δεν το θυμάμαι ρε γάμπη. Πες μου τη φάση με το ΖΕΚΑ. Δεν θυμάται ακριβώς ποια φάση. Όχι την άλλη φάση που τραυματίστηκε πες. Λέει. Έλα ρε. Έλα μωρέ με τον πεθαμένο τώρα τον περπάτο θα ασχολούμαστε. Έπαιξε μπαλάρο ο Πάοκ με τους γρήγορους. Άσε με καημένε. Ευτυχώς μην τραυματίσετε. Άσε καημένε τώρα. Έλα φίλε, ναι. Μακάρι να χαρούμε να τη ζωή μου άπειρα εκατομμύρια φάσεις φιλαράκο. Πάμε λέγε. Έλα ρε από καλλιτέχνης με. Ποιος? Καλλιτέχνης. Ο καλλιτέχνης είσαι. Ναι. Έλα καλή καλλιτέχνη, τι κάνεις. Δεν είμαι και πολύ καλά. Τα λιροπήρε, τι καλά να είναι. Λοιπόν, ο Ηρακλής ήταν τραγικός χθες. Λοιπόν, θες μια αλήθεια. Και να σου πω κι εγώ μια αλήθεια. Το βλέπεις αυτό. Ότι χρειαζόμαστε μεταγραφές πηγόντως. Το βλέπεις αυτό. Δαχτυλίδι είναι. Φύλα το και πες τον άλλο το χοντροπαλά από κάτω να σου δώσει κάνα κολοβό. Γιατί ο Πανιώνιος... Πεκτούρα. Εντάξει, θα σωθεί. Πεκτούρα. Ναι. Πεκτούρα. Να σου δώσει κάνα γιανιώτα και κάνα τσανδάρι να σωθεί στα γάρι γιατί... Βγήκε και η θύρα 10 τώρα και σήμερα θυμήθηκε η θύρα 10 ότι δεν έχει λεφτά από Παθανασάκης. Δηλαδή τόσους μήνες δεν το ξέρε. Τώρα έβγαλε ανακοίνωση. Να σου πω πολύ πού είναι αυτοί οι Ηρακλήδες που λέγανε είναι πάμε στην πεντάδα για Ευρώπη. Πού είναι αυτοί. Για το δαχτυλίδι λοιπόν. Ακούς. Ναι. Λοιπόν δεν χρειάζεται να φιλήσω κανένα δαχτυλίδι γιατί ο πρώτος που θα πέσει είναι ο Πανδραϊκός. Ο άλλος. Και ο δεύτερος είναι ή η Καλονή ή ο Πλατανιάς. Πόσους βαθμούς έχει η Καλονή. Νομίζω 6. 6-7. Ο Πλατανιάς πώς έχει. Δεν πέφτει ο Πλατανιάς. Ναι. Ο Πλατανιάς έχει 8, αλλά. Ο Μαδάρα έχει ο Πλατανιάς. Δεν πέφτει ο Πλατανιάς. Στα δίχτυα σε έβαλε μέσα, πήρε τον πόντο και έκανε τον τρουβάλ. Ο Μαδάρα και έχει την παιχτούρα του Μιλούνοβιτς που τρελαίνομαι. Τι να σου πάλι. Να σου πω κάτι άλλο. Είναι πλέον και κολοπετσωμένη στην κατηγορία. Η Καλονή. Άμα πάρει τσαρδάρι για νιώτα, σε περνάει. Μόνο περνάει. Όχι. Πόσο, ναι, γιατί γυρνάει ο Λαζάρ σε μένα. Ποιος θα γυρίσει? Ο Λαζάρ. Ο Λαζάρ, ο Μπερμπάντοφ και ο Ταβλαρίδης. Έχουμε στην Πότσαρη το καπίκα του Τούμπας. Λάζαρ είναι. Ο Λαζάρ, πώς το λένε. Ρε αυτοί είναι πεθαμένοι.
Στο φέρετρο του Δαραβίγκα είναι μέσα, ρε. Κάτσε, ρε. Και του Μπαμπούλα, ρε. Και ο Λαζάρ θα έρθει, ρε. Ο Λαζάρ είναι παλέμαχος, αγόρι μου. Σα το είπα το καλοκαίρι. Ο Μπουλούτ με αυτά τα μούτρα είναι για να παίζει σε ταινίες τρόμου κάτι αγγλικές δεκαετία του 70. Ναι, είπε και για το Βέλγιο. Ναι, άστα τώρα τα. Μακρύ ήθελε. Ναι. Δυνατό παιδί. Γερό παιδί. Ναι. Ο Γιώχανσον έμπαινε. Θα ρίξει και ήταν ο Μεγαλέξανδρος και άλλοι ήταν να πούμε ποιο είχε δίνει πρώτο. Του Πέρσε έβαγε. Ναι. Έλα ρε, άσε με τώρα. Και για το Βέλιο όμως είπες ότι είναι παλτό, ότι είναι παλέμαχος στα 24 και έχει πόσα γκολ. Διαφωνώ με τον Ραπτόπουλο, το θεωρώ παικτούρα. Και τον γκολ του είναι σεντερφορίσιο στο άκρη. Ο Βέλιος είναι στη μικρή περιοχή, πάρ' τη βάλτη, ικανότατος. Δηλαδή είναι ένας Κλάους, είναι ένας Κλάους άκουμε λίγο ρε. Είναι ένας Κλάους, δεν ακούει. Ο Βέλιος είναι ένας... Γαμώ την πίστη μου, θα με αφήσεις να μιλήσω, ρε. Είναι ένας Κλάους γυμνασμένος. Ναι. Μίλα τώρα, λέγε. Να σου πω ότι ο Βέλιος, άμα είχε και βοήθεια, είχε ένα καλό δεκάρι από πίσω, θα πετύχαινε πιο πολλά γκολ. Να το, ό,τι και θέλει και πάρει το βέβαια. Με ένα καλό δεκάρι, θα πήγαιναν πιο καλά. Το Βέλιο τον Ζαχαρούν και ΑΕΚ, να ξέρεις. Ο Βέλιος για την ΑΕΚ. Τον Ζαχαρών έχει ρίχνει απάνω ζάχαρη. Πήρε το Βέλιο και τον είναι ζάχαρη. Εγώ θέλω να παίξει ο Βέλιος στο εξωτερικό να φύγει. Άκου λίγο. Πάλι ξανά. Και τι έγινε, μεταγραφή δεν μπορεί να γίνει. Αλλά θα έρθει εδώ. Όχι, δεν μπορεί καθόλου. Ποιος τον πέφτω. Γιατί έχει 3 χρόνια συμβόλαιο. Έχει μεταγραφή δεν μπορεί να γίνει. Τι θα πει 3 χρόνια συμβόλαιο. Ποιος έχει μεταγραφή. Ο Βέλιος έχει συμβόλαιο. Μεταγραφή δεν μπορεί να τον πουλήσει. Α τα συμβόλαια. Φυσικά μπορεί να τον πουλήσει. Τι λέει μεταγραφή. Λοιπόν, άκου εμένα για να τελειώνουμε. Λέει... Πας στο Μαρινάκι τώρα Νοέμβριο, του λες σώσε με, σε παρακαλώ πολύ, γιατί πάλι, θες μου τσαρδάρι Γιαννιώτα, να σωθώ. Γιατί να χρειαστεί να πάω στο Μαρινάκι και να μην χρειαστεί να πάω στο Σαββίδι. Να πάρω εγώ 5 παίχτες. Πώς θα τα πάρεις. Να πάρω εγώ 5 παίχτες, να πάρει και η Καλονή. Εγώ θα πέσω η Καλονή άμα πάρω και εγώ και η Καλονή. Αν ακούει ο Μυροφωνίδης στην εκπομπή, ξέρεις τη γέλια ρίχνει. Επόμενη γραμμή. Ναι, και το θέμα είναι γιατί το τι παίχτες θα πάρεις. Σωστά. Εσύ τη γέλια ρίχνει. Δηλαδή, εσύ καλλιτέχνη πιστεύεις να αγοράσεις ο Ηρακλής. 5 παίχτες το Γενάρη, έτοιμοι κιόλας να πούνε παιχταράδες για δεκάδα. Το Γενάρη δεν είναι και εύκολα αυτά και με τι λεφτά. Τα λεφτά υπάρχουν. Τα λεφτά. Ενώ η προσοχή αντίπαλή σου, ας πούμε, που είναι ο. Οι προσεχές αντίπαλοι. Ναι, που είναι και φύλλα προσκύμενοι στο χοντρομπάλα, θα κοιτάξουν να πάρουν δανεικούς παίκτες τύπου Κολοβό, παιδιά δηλαδή που δεν έχουν κάποια παιχνίδια. Πεκτούρα. Που ξέρουν και την κατηγορία, που θα βοηθήσουν άμεσα για Γενάρη μήνα, έτσι δεν είναι, ρε παιδιά. Πάμε επόμενο. Δεν έχει αυτή την πολυτέλεια. Έλα. Έλα, Ραπτόπουλε, ακούς. Ναι, ακούμε, φίλε. Νίκος Παοξής. Ωραίος. Μία ερώτηση θέλω στον Ασλάμα πρώτα. Ναι. Πιστεύει ότι ο Ηρακλής θα μείνει στην Αλφαθενική φέτος. Καταρχήν με λένε Ασλαμή. Τέλος πάντων, όμως για να σε λένε. Μπράβο. Όχι. Μένει ή πέφτει. Ο Ηρακλής. Ναι. Σαφώς και μένει. Από πού και σπού ρε φίλε μένει. Άρα θες να ακούσεις ότι πέφτει. Ναι. Αν πέφτει ό,τι θες. Όχι, όχι. Θέλω την άποψή σου. Με ενδιαφέρει πολύ η άποψή σου. Η τεκμηρίωση. Η τεκμηρίωση. Μένει. Ναι. Α, μένει. Ωραία. Δηλαδή, αν... Μετά αν, μια άλλη ερώτηση βάλεις λεφτά, μη βάλεις λεφτά στο ότι θα πέσει ο Ηρακλής. Αυτό σου λέω. Εκτός που περισσεύει. Εντάξει, μια άλλη ερώτηση. Εκείνος εκεί στα δεξιά που είναι με τα γυαλιά που δεν μιλάει. Τι ομάδα είναι ωραίο αρχηγός. Τι δεν μιλάω ρε φίλε, δεν μιλήσα για... Πώς, 100 ώρες με τους φορά μίλησες, πιο πρέπει τον Τζόρταν μίλησες σήμερα, ρε. Ναι, τι ομάδα είσαι, γιατί δεν έχω ιδέα. Αυτή η ομάδα πρέπει 3 πόντους πάνω από σένα. Πόσους πόντους είναι. Α, εξήγησε. Δύο, ναι, δύο. Άρα, πλάκα μας κάνετε ραχηγέ. Όχι, σοβαρά μιλά. Αλήθεια λέει, αεξής, για ποιο λόγο ρε αρχηγέ είσαι αεξής. Βασικά, για ποιο λόγο φοράς γυαλιά στις 1:10 το βράδυ. Ναι, ρε φίλε, τώρα δεν είναι μάτι τώρα. Με ενοχλεί, ρε αδερφέ, πολύ ο έντονος ο φωτισμός, δεν είμαι εξοικειωμένος. Α, σε ενοχλεί ο έντονος ο φωτισμός, ε. Το καπέλο τι, βρέχει με στην εκπομπή. Έλα ρε μεγάλε τώρα. Τώρα ρε φίλε, έχεις να πεις κάτι σοβαρό τώρα με τα καπέλα. Νίκο, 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 Νίκο. Εντάξει, Νίκο, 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 Νίκο. Νίκο, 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 Νίκο. Θέλω σε μάτς του Ηρακλή να περάσεις με το μηχανάκι έξω από την Αγίου Δημητρίου με κασκόλ του ΠΑΟΚ. Όταν το κάνεις αυτό και βγεις αλόβητος, πουλα μαγκιάζει στον ΑΕΞΙ. Επόμενος. Έλα, για χαρά. Άσε τώρα. Έλα, άσε τις μαγκιές. Στο Καφτατζόγλιο, πες που τσούκ σας πάει τώρα, βρήκε στον ΑΕΞΙ γιατί φοράει καπέλο. Η κλανιά πάει σύννεφο. Έλα, άντε, πάμε, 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 γράφει. Κολομαγκιάζει τον ένας με τον άλλο. Αυτά που λες τα πιστεύεις. Τα πιστεύω, εσύ που τα πιστεύεις. Γεμάτο είναι η πόλη που ξάγει, περπατάνε παντού όπου θέλεις. Αγίου Δημητρίου σε μιλά. Τι, Αγίου Δημητρίου, τι θα γίνει Αγίου Δημητρίου. Έχεις κανένα σύντημα. Άστο να πάει στον άντε, βέβαια. Επόμενη γραμμή, ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας.
Παοξής είμαι. Ναι, φίλε, καλησπέρα. Χαρούμενος είμαι. Βέβαια. Θέλω να σε ρωτήσω γιατί έχεις τόσο μεγάλη εμπάθεια με τον Μπερμπάτοφ και συνέχεια τον κατηγορείς και τον κατηγορείς και τον κατηγορείς. Γιατί είναι τελειωμένος ποδοσφαιρικά. Ο Μπερμπάτοφ σου έχει βάλει 2-3 γκολ κάθε φορά που μπαίνει με μία κίνησή του, αλλάζει το παιχνίδι και εσύ όλο τον κατηγορείς για να σε παίρνει ο κόσμος στο τηλέφωνο. Σ' αρέσει. Αυτό δεν είναι σωστό. Σ' αρέσει, δεν είναι σωστό. Σ' αρέσει ο Μπερμπάτοφ, προσφέρει στον ΠΑΟΚ. Ο Μπερμπάτοφ πάρα πολλά προσφέρει. Τι πρόσφερε. Τον έχεις δει από κοντά στο γήπεδο, να μιλήσουμε παντελονάτα, τον έχεις δει. Από κοντά τι, για το παραυτόγραφο, όχι δεν του πήγα να το πάρω. Όχι, μη πουλάς ηρωνία, εγώ που τον είδα στο Καφτατζόγλιο μέσα είναι μια ομάδα μόνος. Τι είναι μια ομάδα? Στο Καφτατζόγλιο ομάδα... μέσα ήταν στιγμές που ο ΠΑΟΚ έπαιζε με 10 παίκτες. Τον πρόσεξα ειδικά πάρα πολύ καλά, που δεν χρειάζεται να τον δω στον ΠΑΟΚ, γιατί Μπερμπάτοφ εγώ έχω δει 8 εκατομμύρια ώρα στο Τότεναμ, United και Fulham. Όπως η United με Μπερμπάτοφ έπαιζε για πολύ μεγάλα διαστήματα με 10 παίκτες. Ναι. Καλά, δεν σχολιάζω για Fulham εννοείται. Δεν σχολιάζω ναι, για Fulham ναι, ειδικά. Ναι. Και η Tottenham το ίδιο. Α. Τον έχω δει μάτς δηλαδή με Arsenal στο White Hart Lane που ήταν φρικαλέα η εικόνα. Φρικαλαία το, πραγματικά. Το τελευταίο τέταρτο του πρώτου ημιχρόνου που έπαιξε ο ΠΑΟΚ την μπάλα κάτω, μπαλάρα. Με ναι, ταχύτητα, ναι. Θα σου πω, χωρίς τον Μπερμπάτοφ, δεν το γούσταρες. Να σου πω κάτι, θες να μας πεις δηλαδή ότι ο Μπερμπάτοφ δεν είναι καλή μεταγραφή για τον ΠΑΟΚ. Ναι βρε, αυτό ναι, θέλω να μεταγραφή για τον ΠΑΟΚ. Ο Μπερμπάτοφ για τον ΠΑΟΚ εδώ δεν είναι καλή μεταγραφή. Κοίταξε, η μία είναι η προσέγγιση, παλικάρι, συγγνώμη λίγο, το όνομα σου. Έχω φίλο Ηρακλειδέα, ο οποίος πήγε στο Καπτατζόγλιο προχθές, θα του δείξω του Μαριού, είναι στη γειτονιά μας εκεί πέρα, τον ξέρει. Για τον Μπερμπάτοφ πήγε. Πήγα, μου λέει, μόνο για την παιχτούρα αυτή τον Μπερμπάτοφ. Είναι παλέμαθο. Δεν ξέρω να το δείξεις. Είναι τραγικό φίλο σου. Τραγικό. Είναι παλέμαθο. Είναι Ηρακλειδέα. Τραγικό σου όμως. Θα μάθεις να τον βάζεις πάνω από τα πρόσωπα την ομάδα σου. Και καλά, αυτό είναι γεγονός. Πάνω από τα πρόσωπα, γιατί εσύ είσαι από οξύς, είσαι ο μεγαλύτερος προσωπολάτρης της Ευρώπης. Εσύ, αλλά η κουβέντα τώρα, άλλο σου αυτό λέει. Είναι παιχνίδι, σου λέει το παιδί. Πήγατε το Ζαγοράκι στα 35 να πάρετε πρωτάθλημα το γούμενο. 20.000 ταγάρια στο αεροδρόμιο. Ταγάρια στο αεροδρόμιο. Κάνατε τον Καρσία, έπαιξε στη Ρεάλ. Το παίχτη που δεν είναι παιχταρά στον Μπερμπάτοφ, αυτό σε ρωτάει το παιδί τώρα. Λοιπόν, αδερφέ, εσύ οριστού, respect, blind guardians. Ούτε να ακούσω, αδερφέ. Εσύ με ρωτά τώρα για τον Μπερμπάτοφ, ο οποίο ο Μποτία σα έντερπακ έχει πιο πολλά κόλπα από αυτόν. Και ο Μάτζιο, καληνύχτα, καλό ξημέρωμα. Πάμε, άντερε, άντερε. Αυτό παιδί, μην του μιλά το παιδί, δεν είναι καλά σου μιλά το παιδί. Τώρα παιδί, μιλά εντάξει, μωρέ. Σου φορτώσανε τώρα το Ζαγοράκι. Εντάξει, ωραία, προσωπολατρία. Σου φορτώσανε με τον Καρσία προσωπολατρία. Φάγε τον Μπερμπάτο. Έχω την αίσθηση ότι το ζηλεύετε τον Μπερμπάτο, βρε. Έχω την αίσθηση ότι το ζηλεύετε. Να το ζηλέψουμε, γιατί ρε. Γιατί μπεκταράζει μεγάλο. Αλλά έχουμε χάσει τα ίδια. Κάτσε, κάτσε, τι το ζηλεύει. Προσφέρει. Το ρήμα του Τζόρντα για να σου την πει. Το ζηλεύουμε τον Μπερμπάτο. Θα τον ήθελε στον Ηρακλή τον Μπερμπάτο, εσύ. Θα ήταν η μεγαλύτερη μεταγραφή του αιώνα του Ηρακλέω. Είχα πάρει σινιόρι. Πιο μεγάλο είναι από τον Μπερμπάτο. Είχα πάρει σινιόρι. Στα 43. Στα 37. Βουμβαρδιστή. 42 χρόνια ήταν ο Σινιόρι. Καλό ήταν ο αλλά έχουν εξαφανιστεί τα έχνη του. Γελούσαμε στο κήπεδο. 36 ετών ήταν. 36. Γελούσαμε στο κήπεδο. 35,5. Α, προσωπολάτρες. Μας έχετε πιει τη ζωή με την προσωπολατρία σας. Κάνατε τον ΑΕΞΥ να πούμε παοξύ. Επειδή πήρε το γιο. Αν η ζήλια ήταν ψώρα θα είχε κολλήσει όλη η χώρα. Μπερμπάτο είναι παιχταρά. Ό,τι θέλετε πείτε. Φρε παιχταρά. Κάποια στιγμή ήταν από του Ζένια του, έτσι. Τρεις φορές έπιασε την μπάλα. Πολύ σωστά έγραψε κάποιο δημοσιογράφο σε άρθρα του. Με το μύτο του ποδιού το ταβάνι του στον αέρα την μπάλα. Το ταβάνι του ήταν, το ταβάνι του, η στιγμή ταβάνι ήταν όταν αγωνίστηκε με τη φανέλα μου εναντίον τη Βαρσελόνα. Που περίμενα, μπήκε και μαζί με Βούλγαρου στο ξενοδοχείο στην Αθήνα που κατεβήκαν για να δουν ACD στη συναυλία στο Άκα, ήμασταν μαζί και μου λένε οι Βούλγαροι, friend. Now Dimitar, Dimitar goal και λέω άντερε παιδιά μακάρι, άντερε παιχταρά μου Βούλγαρε και είναι επί 32 λεπτά, είναι έτσι. Πώς το είπες, παιχταρά μου Βούλγαρε, δεν μπορείς είναι να φωνέψεις ότι ήρθες στο έτσι μεγάλο έτσι πάω κάποιος. Και με κοροϊδεύουν εμένα τα νανοειδή, βυροειδή, ποδοσφαιροειδή. Αυτό είναι. Επόμενη. Άσε με τώρα. Επόμενη γραμμή, έλα. Άσε με τώρα. Πάμε, επόμενη. Είχα τα Αλκάιδα με Μπερμπάτοφ. Θα πάρω ρε τσιγάρα. Έπαιξα πολλά μεγάλα μάτς με 10 παίκτες. Στη United! Πάμε, πάμε! Ναι. Όταν εσύ δεν ήξερε τι είναι ο Μπερμπάτοφ, τον έμαθα τώρα φέτος! Εγώ δεν ήξερα τι είναι Μπερμπάτοφ, ρε! Για πες μου! Εγώ δεν ήξερα τι είναι Μπερμπάτοφ, ρε! Δηλαδή, πόσα μάτς έχεις δει τότε να με Μπερμπάτοφ! Αρκετά! Πόσα! Αρκετά! Αρκετά. Ναι. Έχω κανένα τότε! Επόμενος! Ναι! Γεια σας, παιδιά!
Καλησπέρα κύριε Κώστα. Ζεις, τι κάνεις, ε? Έχεις πολύ καιρό να βγεις στο Λίμπερο. Είναι αλήθεια. Λοιπόν... Γιατί? Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Φόρτος. Τι φόρτο? Εργασίας. Χάρηκα, χαίρομαι που είσαι από υγεία, είσαι καλά. Δόξα τω Θεώ. Αυτό. Λοιπόν... Συνταξιούχος δεν είσαι. Τι σημασία έχει αυτό? Τι φόρτο έχεις? Με τα εγγόνια ασχολούμαι πολύ. Με τα εγγόνια? Ναι, ναι. Και αυτό είναι φόρτος? Φόρτος, χαρά είναι. Ευχάριστος φόρτος θέλει να πει ο άνθρωπος. Ευχάριστος φόρτος, χαρά. Φορτώσαν τα εγγόνια, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, Τζορτάν, δεν χρειαζόταν σήμερα αυτό το πέναλτι για να κερδίσει ο ΠΑΟΚ, έτσι κι αλλιώς θα κέρδιζε. Το είπα την αρχή αυτό. Έτσι κι αλλιώς θα κέρδιζε. Ας μην το έπαιρνε, ρε. Ας μην το έπαιρνε, να μην γίνει το 200 και καλύτερα. Έτσι κι αλλιώς θα κέρδιζε, αλλά για μένα... Για μένα... Ο επόπτης έβγαλε τη σημαία την ελληνική, νομίζω ότι είναι 28 Οκτωβρίου. Για μένα, εντάξει, για μένα φταίει ο επόπτης που μπορούσε να το υποδείξει στον Βιερίνη. Γιατί δεν το υποδείξει, για μένα φταίει το γιατί το έδωσε. Στο Βιερίνη. Ρε σε βόλεμα. Γιατί είναι μισό μέτρο, ρε. Τζόρταν είναι μισό μέτρο. Άλλο σου λέω, γιατί το έδωσε. Σε βόλεψε. Άλλο βόλεψε, όχι εμένα. Εσένα δεν σε βόλεψε. Άκουσε τι είπε. Ούτω ή άλλω θα κέρδισε. Αφού είστε τίμοι, να το ρίχνετε άλλο. Όχι να μην πάει ο περπάτο να το χτυπήσει. Λοιπόν, Τζορντάν. Είμαι καλά. Λοιπόν, να φόραζε η κερκίδα σου έξω! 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 Αλλά το κόκκα! Μην γίνεσαι στο λακκαμάρι τώρα. Από την κερκίδα κανείς δεν μπόρεσε να καταλάβει ότι είναι έξω. Τι, τη φούρα. Μετά το είδαν αυτό. Από τη φούρα, από τι, από τη ρετσίνα. Στο replay του. Δηλαδή, αν καταλάβαιναν, θα λέγανε βγάλω το έξω. Το πάω θα το ακούει αυτό. Σιγά, έλα, Τζορντάν. Θα πρέπει κάποιος αυτόν τον Τζαβέλα να του τραβήξει τα αυτιά. Να τον διώξει θα θέλει. Τον Τζαβέλα. Να του τραβήξει τα αυτιά. Δεν είναι για τον ΠΑΟΚ ο Τζαβέλας. Παράγεινε τον κακό. Τι έκανε. Ο Τζαβέλας τον κακό είναι για αλλού. Γιατί κύριε Κώστα, τι έκανε σήμερα ο Γιώργος. Λοιπόν, πολύ πρόκληση ρε παιδί. Αυτό το αγκάλιασμα που κάνει στο χτύπημα του κόρνερ και γκρεμίζει τον Μπέρ. Ο Τζαβέλας έχει γίνει καραγκιόζι με στο γήπεδο. Ευτυχώς που δεν το είδε. Συγγνώμη. Ο Κώστα και καλή ο Διάδη. Μισό. Ο Κώστα και ο Βίτορ δεν του αγκαλιάζουν. Ο Τζαβέλα τον αγκαλιάζει και τον Κώστα. Ήδη όλα γίνεται. Αύριο θα τον έχουν κορυφαίο τον Τζαβέλα. Τέλος πάντων. Κάποια φιλαράκια. Εσύ φίλε. Με χαλάει. Πρέπει να φύγει από τον ΠΑΟΚ αυτός, γιατί πάλι άνω κάτω θα τον κάνει τον ΠΑΟΚ. Γιατί σε έκανε. Έτσι, με χαλάει αυτός. Πέρσι δεν θέλω να με πει γιατί χάθηκε το περσινό πρωτάθλημα ο Τζαβέλας. Τα έλεγες αυτά. Όχι, να με πει γιατί χάθηκε το πρωτάθλημα το περσινό μου το πει ο Τζαβέλας. Ακούω το ψόρπτο. Όταν ήρθε στο ραδιόφωνο. Αυτά τα καρακιουζουλίκια αλλού. Δεν μασάω εγώ. Να. Λίγο. Όταν ήρθε σε εκείνη την εκπομπή. Εγώ ήθελα να κερδίσω πάω στο Καρεσκάκι εκείνη την εκπομπή. Γι' αυτό δεν μίλησα. Πήραμε το διπλό και μετά άρχισα τα λέω να πω. Δεν μίλησε πάλι. Έκανε την κότα. Όταν έκανε ο Τζαβέλας τζόκινγκ και σου ρίχνε την τεσάρα για να φύγει ο Αναστασιάδης, πάλι δεν μίλησες. Α, μπράβο, καλά τα λες τώρα. Γιατί δεν μίλησες. Προδώσα την ομάδα λοιπόν. Γιατί δεν μίλησες τότε. Δεν έχει μπέσει αυτός. Γιατί, πρέπει να φύγει. Γιατί τότε δεν μίλησες παλιοκοντά. Για να κερδίσει ο ΠΑΟΚ μες στο Καρασκάκι. Κέρδισε. Μετά με την Τρίπολη σου λέω. Τα είπα μετά. Δεν είπες μετά. Έχω βίντεο εγώ δικό μου. Κάθισε με το φρύδι έτσι. Σαν τον Βρυκόλακα, σαν τον Δραγκουμένη. Στόχος πρωταθλήματος δεν υπάρχει τώρα. Πέρσι υπήρχε. Λοιπόν, λέγε κύριε Κώστα. Όχι, εσύ φίλε εξή. Ναι, σας ακούω. Λοιπόν, ο κύριος Κώστας είναι ΑΕΚ. Πάνω από μισό αιώνα. Έτσι. Σας ακούω στο ραδιόφωνο. Στο Μάριο. Πάνω από μισό αιώνα. Και θα σου πω το εξή. Όταν έχεις την απέτηση να φέρεις μεγάλο προπονητή, θα έχεις και πολύ καλύτερο ρόστερ. Εντάξει. Με αυτούς τους παίκτες. Συγγνώμη κύριε Κώστα, να σας διακόψω λίγο. Ναι. Αυτά για μένα είναι μαζί, συνδέονται. Δηλαδή, άμα έρθει ο μεγάλος προπονητής, θα φέρει και καλούς παίκτες. Ακριβώς. Για να συμφωνήσουμε. Δεν μπορείς να έχεις πρώτα. Από πού θα έρθουν οι καλοί παίκτες. Ναι, αλλά μετά θα έρθει ο μεγάλος προπονητής. Το μεγάλο προπονητή τον κάνουν οι καλοί παίκτες. Το Δέλα, γιατί δεν τον πήρατε καλούς παίκτες. Έλα, ρε. Μάριε. Γιατί δεν πήρες το Δόνι. Όχι, άλλο λέει ο κόκκινο. Το Δέλα, γιατί δεν πήρατε καλού παίκτε. Απ' τη λέει. Γιατί πήρε καλού παίκτε στον Δόνι. Γιατί βγάζει. Και μετά έρθει ο Γερμανό, ο Σαντουιτσά. Κόμπλεξ, γιατί βγάζει. Και του βάλατε με τα χρήματα. Λέει ο Κυρκώστα. Ο Δόνι με το υλικό του Στέφεν. Γιατί το δεν είναι ο άνθρωπο. Πέλκε, Κίτσκι. Ο Δόνι είναι ο Κόμπλεξ, γιατί βγάζει. Γκαρσία, γιατί ρωτάει ο άνθρωπο. Γιατί θέλει μεγάλο προπονητή, ο μεγάλο προπονητή θέλει μεγάλου παίκτε. Και εγώ λέω, το Δέλα, γιατί δεν το φέρατε μεγάλου παίκτε.
Έλα ρε στην Τζόρνταν. Για τον Δόνι δεν το πιστεύω. Να σου πω κάτι. Ο Δέλλας, όπως και ο Παπαδόπουλος του Ηρακλή, θεωρώ ότι το μεγάλο τους λάθος και ποιο ήταν. Ποιο. Ότι σαν να ντρεπόντουσαν να πούνε κάποια παιδιά από την περσινή χρονιά που ανέβηκαν φυγέτε. Μαζί. Φυγέτε. Κάτσε να ολοκληρώσει. Λες και ήταν υποχρεωμένοι. Όχι, μην λες. Φίλε, ανέβηκε η άκρη. Δεν χρειάζεται δηλαδή να παίξει. Να ολοκληρώσει. Όχι, υποχρεωμένοι. Ναι. Καταλάβατε, κύριε Κώστα, λοιπόν, ναι. Ότι δεν πρέπει να είσαι υποχρεωμένο σε κανένα παίκτη. Ναι, κύριε Κώστα μου, ναι, κύριε Κώστα μου. Μάριε, σε εσένα απευθύνουμε και τώρα στα δικά μα. Λοιπόν, ξεκίνησε η κινηματογραφική λέξη, είδα τον παράλογο άνθρωπο του Γκουντιάλη και μάλιστα. Τενιάρα, τενιάρα. Αλλά άκου τι θα σου πω τώρα. Ναι. Κάποιος μεγάλος ηθοποιός είπε το εξής. Η ερμηνεία ενός ρόλου είναι η εξομολόγηση του εαυτού σου διαμέσου του ρόλου. Κλαίω. Ναι, Όρσον Ουέλς. Τι κουλτουριάρια είναι αυτά. Έτσι θα πάρω τον πρόεδρο των σκηνοθετών. Δημήτρης Χόρν. Ο Δημήτρης Χόρν, μπράβο. Ναι, Δημήτρης Χόρν. Τεράστιος. Μεγάλος Δημήτρης Χόρν. Χωρίς σε περιμένω στην Κατερίνη όταν θα πει. Κύριε Κώστα, επειδή είστε λάτρης του κινηματογράφου, πάντα δείτε το Macbeth. Το Macbeth, να το δει το Macbeth. Με τον Φασμπέντερ. Είναι σαν να βλέπει θέατρο στο πανί. Κύριε Κώστα, εγώ ήρθα και δεν σου βρήκα. Δεν έχουν περάσει καθόλου. Δεν έχουν πειράξει καθόλου το εσωτερικό του. Μου το είπε ο διευθυντή. Μου το είπε ο διευθυντή τη τράπεζα. Μου το είπε το τηλέφωνο, το έχει πάρει το δικό μου. Δεν το είχε μαζί του ο διευθυντή να πω. Έψαχνα να μου το βρει και δεν το είχε. Διάλειμμα. Εκεί ο Γκορμπάτοφ. Ο Γκορμπάτοφ, ξέρει που κάνει τρελή εμφάνιση εκεί. Ξαναπάρε και άστο μέσο στον ημιτελικό με την Τότεναμ που η Τότεναμ είναι 30 κλάσει καλύτερη. Και πηγαίνει τελικό η απάτη τη Λεβερκούζα. Κύριε Κώστα, ξαναπάρε και εδώ στο μέσο. Ο Μάριο το έχει. Διάλειμμα. Θα το πάρω από τον Μάριο. Διάλειμμα, διάλειμμα. Τι έγινε. Τι να γίνει. Μ' αρέσει που λες δεν γουστάρω. Σαν πάω να παίρνω τέτοια πέρα. Φυσικά δεν το γουστάρω. Αλλά δεν είπε στην κοινωνία του έξω περπάτο. Αν ο κόσμο έβλεπε ότι δεν ήταν έξω από την περιοχή. Δεν το πανίκυρισε. Πιθανό να το έλεγε στην το έξω. Γιατί ήταν εμφανής η διαφορά. Ο Πάκου θα κέρναγε σίγουρα, δεν το συζητάμε. Και ας σου πω και κάτι άλλο. Άμα ήταν για πάρτι μου, ρε φίλε, σου μιλάω ειλικρινά, ας το περνά, δεν με χαλάγε. Ας είναι και δεν κάθεται καλά σε μερικούς αυτό. Αλλά το σφυρίξανε για τον άλλον, όχι για μένα. Λοιπόν, για τους οπαδούς των ομάδων. Τους φέρνουν ένα παίκτη 35 χρονών γενικότερα, ο οποίος έχει διαγράψει ένα λαμπρό παρελθόν στην ομάδα του. Αλλά έρχεται τραυματίας ή έρχεται αργός ή έρχεται να πούμε με πρόβλημα κτλ. Η ιστορία είναι ότι στην ομάδα σου. Αυτός, δηλαδή εσύ στη δουλειά σου. Άστο, μην το μειώνεις. Άστο να ρε. Να σου πω κάτι. Τα σταμάτα λίγο ρε. Ο Πανούτσος ότι όποιος έρχεται με μεταγραφή στην Ελλάδα πρέπει να το βλέπει σαν σκαλοπάτι για προς τα πάνω. Χέσε με τι λέει ο Πανούτσος μόνο τον άλλο. Δέκα ομάδες το θέλανε ρε. Μην μειώνετε άλλο. Φτάνε. Εμένα άκου. Γιατί τον κόψανε στην Αγγλία. Τον κόψανε στην Αγγλία. Γιατί τον κόψανε. Καταρχήν, τελευταίο σταθμό ήταν στη Μονακό. Γιατί τον κόψα στην Αγγλία. Δικό σου είναι, πες μας. Εσένα το ξέρεις. Εσύ, το δικό σου πες μας. Γιατί τον κόψα. Βίλα, λες. Ναι, γιατί τον κόψα. Και το δεύτερο. Έχεις μια δουλειά εσύ. Πιάσ' τον Βίλα. Πουλάς φρούτα. Πιάσ' τον Βίλα. Πιάσ' τον Βίλα. Λοιπόν, άκουτο. Ο καλύτερος πολιτής φρούτων, λοιπόν, το οποίο είναι 80 χρονών, έρχεται με Αλσχάιμερ να πιάσει δουλειά. Τον παίρνει. Λοιπόν, ακούστε να σα πω. Όχι, θα σου απαντήσω. Τον κάνει πρόταση 2 χρόνια ο Σαββίδης στον Περπάτοφ. 2 χρόνια. Βεβαίως. Αυτό είναι τραυματίας. 2 χρόνια τον έκανε πρόταση. Και του είπε, θα σου δώσω 1,5 εκατομμύριο το χρόνο για 2 χρόνια 3 εκατομμύρια, σε 500.000 κάθε χρόνο τους μπόνους που θα πάρεις ανάλογα. Και του λέει ο Μπερμπάτοφ, ένα χρόνο θέλω συμβόλαιο, άμα ήταν εξοφλημένος θα τα παίρνει και τα 2 τα χρόνια. Ναι. Ένα χρόνο συμβόλαιο και θα δω το ελληνικό πρωτάθλημα. Εάν δεν με σφυρίζουν offside 2 μέτρα πίσω από τα στόπερ, πιθανό να υπογράψουμε και το δεύτερο. Ένα συνένα. Σφύριζε καν offside. Θα το δει, ακόμα δεν έπαιξε. Δεν έπαιξε. Τώρα... Καλά, Μάρτιο, Νοέμβριο. Καλά, τώρα εντάξει, δεν το σφίριξε κανένα offside. Ναι. Θα δούμε στη διάρκεια τη σεζόν. Θα το δούμε. Επόμενη γραμμή, ναι. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου. Καλησπέρα. Ολυμπιακός είμαι. Καλώς ήρθατε. Θεσσαλονικιώ... Θέλω να κάνω μια ερώτηση στον Μάριο και στον Τζόρνταν. Ναι. Θεσσαλονικιώς, παλικάρι μου. Από Βέρεια. Βεριώτης Ολυμπιακός, λοιπόν. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, Τζόρνταν, την προηγούμενη φορά που ήταν η εκπομπή μετά το ματς πάγω Ολυμπιακός. Είχε πει ότι φάνηκε ο Ολυμπιακός πιο φρέσκος. Ναι. Αυτό δεν είναι, πιστεύεις, η δικαιολογία. Όχι. Θα σου πω κάτι, ρε φίλε. Ο Ολυμπιακός είχε και Arsenal και ΠΑΟΚ εκτός έδρας. Εσύ είχες και Dortmund. Να απαντήσω. Πώς θα πήρε Arsenal. Να απαντήσω. Έπαιξε τρίτη με Arsenal. Εγώ έπαιξα πέμπτη μέχρι τις 12 το βράδυ. Μπάλα παίζαμε. Και αν δεις και την Dortmund, πέντε έφαγε από την Bayer. Ναι. Και οι δύο ήταν ταλαιπωρημένες ομάδες. Τα δώσαν όλα. Άσε το Μάριο τώρα. Πέντε δεν ήρθαν εδώ. Τέσσερις δεν ήρθαν. Με 5!
Πέντε, μην μετράμε πάλι. Είμαστε στο ράδιο και το βράδυ. Πέντε δεν ήρθαν. Τα παίξαν εδώ πέρα, τα πάκη την ημέρα στο ράδιο. Πέντε δεν ήρθαν. Σε παρακαλώ, μην μειώνεις. Και εγώ ράδιο κάνω. Ρε, πως είναι ράδιο πρωί βράδυ. Τα έβγαλα, εγώ την εντεκάδα έβγαλα. Πρωί βράδυ ράδιο κάνω. Τι κάνει. Πρωί βράδυ. Σε παρακαλώ. Με ρεπόρτερ του πάω δίπλα το πρωί, πέντε παίκτες. Ένα στοίχημα. Τώρα θα τη βγάλω. Εφτά. Με πόσους παίκτες δεν ήρθε. Εφτά παίξαν εδώ πέρα. Με πέντε παίκτες δεν ήρθε εδώ. 50 ευρώ στοίχημα άλλα. Τώρα τα έχω εδώ μαζί. Α, τώρα τα έχω εδώ. Τα έβγαλα εγώ και την ώρα, άντε. Βρέμε τον Κόλκα μαζί μας στην πρωινή. Και με τον Βεντούρη το βράδυ τον Παοξή στην βραδινή μου έχω πιστεύει. Λέγε, μου λέγε, συνέχισε. Όλοι Τζόρνταν εκείνη την εποχή την είχα πει. Στον υπολογιστή και δεν συμπέσαι. Χούμελς, Παπασταθόπουλος, Ερντογάν. Το τουρκάκι φίλε, έμπα στον υπολογιστή και δεν συμπέσαι. Νικηταριάν. Έμπα, φίλε, και ένα ακόμα. Α, και ο Παμεγιούγκ. Πέντε. Λέγε, λέγε. Άντε στο διάλογο τώρα, τρελαθούμε. Στίχημα, ρε, για να έχει δικαίωμα να μιλάς. Πέντε, να σου λέω. Πέντε, τους είπα αυτούς. Στίχημα, πέντε. Μα τώρα τους είπα, κόρη μου, γράψε. Γιατί δεν βάζει στίχημα. Ναι, ρε, Τζόρνταν, αυτοί οι πέντε δεν είναι δεκαδά. Ορίστε. Αυτοί οι πέντε που είπα εγώ δεν ήρθανε. 50 ευρώ. 50 ευρώ. Αυτοί οι πέντε που είπα εγώ δεν ήρθανε. Όχι, ποιοι παίξανε με την Ντόρτμουντ. Με την Μπάγερ και με τον Μπάουκ. Εφτά παίξαν εκεί, εφτά παίξαν εκεί. Είσαι τραγικός, ρε. Εγώ είμαι τραγικός. Είσαι τραγικός. Κάτσε καλά. Ποιοι δεν ήρθαν εδώ. Αυτοί οι πέντε λέγε, ρε, φίλε, δεν ήρθαν λέγε, εδώ. Δε, το μένος είναι αντίθετο. Ο Μένιος, δεν ήρθε, άστον. Πέντε, Τζόρνταν, αγόρι μου. Πέντε, φίλε. Πέντε δεν ήρθανε. Ρε, εσείς. Κάνω εκπομπή το πρωί με ρεπόρτερ του Μπάουκ και το βράδυ με Παοξή κολλημένο από τον Εύος μου. Βγάλετε λεφτά, ρε, εδώ. Στο Λίμπερο. Κάντε λεφτά, ρε. Βγάζω ό,τι θες. Ότι για τους πέντε που δεν ήρθανε. Εφτά παίξανε στην Τούμπα, εφτά παίξανε και με την Μπάγερ. Αυτό γάμισε. Εφτά βασική. Αυτό είναι πρόβλημα. Γιατί αυτά, αλλάζει η διαχείριση οικονομίας του αγώνα. Εσύ μη βγάζετε αντιπαοξίδικο μένος. Τι αντιπαοξίδικο μένος. Εφτά παίξανε στην Τούμπα, εφτά παίξανε και με την Μπάγερ. Κωστή, συγγνώμη, τα ελληνικά μου είναι άσχημα. Εσύ, ποιοι δεν ήρθανε εδώ. Αν μου πεις χθες. Μου πεις ότι βγήκα χωρίς τη γυναίκα μου. Ρε εσύ. Εγώ δεν πρέπει να σου πω ότι πια βγήκες. Κολοτούμπα μην κάνεις. Στην ενδεκάδα ήταν 7 εδώ, 7 εκεί. Απλά πράγματα. Τι ασχολούμαι ρε πατέρα. Άντε, τι ασχολούμαι εγώ. Ασχολείσαι λένε μαλάκα τώρα με το άντε. Άντε, άντε. Ασχολείσαι. Άντε, άστο. Άντε, άντε. Λέγε φίλε. Θα με αναγκάσω να σου μιλήσω για σένα επειδή σε πάω σαν άνθρωπο. Άστο τώρα. Γάμισε. Γάμισε με. Τι κάνω εγώ το πουλί μου παίζω. Πέτρε Τζόρνταν, είχαμε. 80 ώρες την εβδομάδα να ραδιόφωνο κάνουμε. Έλα, έλα. Πρέπει να κάνει τη σχέση 100. Τη δικαιολογία δεν ψάχνει, ρε φίλε. Τι δικαιολογία να ψάξω, ρε φίλε. Πες, χάσαμε. Πες του, ρε Ολυμπιακέ, ότι ήρθε εδώ η Ντόρτμουντ αποφασισμένη να νικήσει. Μισό λεπτό, ρε αγόρι, μισό λεπτό. Και με 11 βασικούς. Πόσες ευκαιρίες έκανε ο Ολυμπιακός του Μπαδό, εδώ, απλά πράγματα που. Τζόρνταν, να σου πω κάτι άλλο, περιμένω. Όχι, απαντάω. Δεν έτσι, ρε παιδί, το ποδόσφαιρο. Δεν είναι με το τσουβάλι της πατάτης να τις ζυγίσουμε για τα καλά. Καλά, ρε, που τρεις ευκαιρίες έβγαλε ο Ρομπέρτο Ορτον, είδες τι έκανε. Άμα είναι ικανός, ο άλλος μπορεί και τη μισή φάση να στηκάνει. 11 χρόνια ρωπάω κανένα Ολυμπιακό. Δεν μετράνε αυτά. Καλά, μαϊμού νίκη πήρε ο Ολυμπιακός μου. Από πώς είναι ο Ολυμπιακός 0-2, τι χερό να πω. Τζόρνταν. Τι είμαστε καλά, τι εδώ να κάνουμε. Το άνοιξε ο πάτο του Ολυμπιακού στην Τούμπα. Ρε τι ξεφτύλανε αυτοί που κάνατε, ρε. Είναι δυνατόν, ρε. Μα αυτό λέω κι εγώ. 11 κόρνο Πάοκ, ένα Ολυμπιακό στην Τούμπα. Εδώ μα είπε το πολύ 6 να τρώγει ο Ηράκλειο. Το πολύ ακόμα ένα. Άλλα 10 έπρεπε να φάει ο Ηράκλειο. Το είδε το μάτι. Άλλα 10 έπρεπε. Δεν το είδε. Μόνο τέρμα σε έπαιζε, ρε. Τζόρνταν, να σου πω και κάτι. Καλά, ότι εσύ το είδε και με μεγάλη προσοχή είμαι σίγουρο. Είναι επειδή αντίπαλο είναι Ολυμπιακό. Είδε με προσοχή το Άκυρα Κλει. Τέλος πάντων, ωραίος Παοξής αυτό το μήνυμα. Πήρα, έλα, ούρι, μου, κούπα, πήρα μπλούζα. Να σου πω και κάτι άλλο. Αν δεν παίζαμε σε καμιά τούμπα και παίζαμε σε κανένα άλλο γήπεδο, δεν θα είχε βάλει μόνο δύο Ολυμπιακούς, το ξέρεις αυτό. Εσύ με τρεις ευκαιρίες, άμα βάλεις 10 γκολ, θα είσαι μάγκας. Ρε φίλε, εγώ σε καθάρισα πρώτο μήχρονο και μετά θα σου είπα παλεγκάρι, τρεις ευκαιρίες έβαλες. Όταν το κάνεις 0-2. Όχι, αγόρι μου, ήσουν απάτος. Με τρεις ευκαιρίες έβαλες 2 γκολ. Τέλος πάντων, εντάξει. Αυτό το είδε με 10 φίλους του Παοξίδες και τον είπαν ότι δίκαια χάσαμε. Τέλο πάντων, Μάρια, μια ερώτηση. Ναι. Η έβλεπε χθε την εκπομπή που είχε κάνει ο ραπ με τρέγια, μπουγάτα κλπ. Και είχε πάρει τηλέφωνο ένα φίλο Ολυμπιακό που παίρνει συχνά τηλέφωνο. Ναι. Και τον ρωτά αν θέλει Μάρτιν Γιόλ ή τον Ισπανό. Το θυμάσαι. Α, τι ρώτησα εγώ, αν θέλει. Αν θέλει Μάρτιν Γιόλ ή τον Ισπανό, τον Σκρίμπα, θυμάσαι. Ποιον Ισπανό, δεν παίρνει. Ένα. Αν θέλει τον Μάρτιν Γιόλ τον Ολλανδό, ναι, που ήταν στη Φούλα, ναι. Ή τον ναι. Ισπανό που είχε ήθελε να πάρει Ολυμπιακό. Ή έναν Ισπανό, ποιον δεν θυμάμαι καν. Ναι, τον και τι είπα εγώ. Τι είπα εγώ. Δεν καταλαβαίνω. Και σου λέει αυτό τον Μάρκο Σίλβα, τον τη Sporting Λισαβόνο. Το έχει μετανιώσει σε εισαγωγικά αυτό. Αν το έχω μετανιώσει εγώ. Σε εισαγωγικά. Το κατάλαβα, παλικάρι μου, ναι. Εγώ τι απάντησα, παιδιά, συγγνώμη, χάθηκα γιατί είπα αποσυντώνησε ο Τζόρνταν. Εγώ τι είπα στον φίλο του Ολυμπιακού.
Παίρνει τηλέφωνο τέλο πάντων ρε παιδί με αυτό και του ρωτά, δεν σου ρώτησε τίποτα. Απλά του λε το άγγελο εκεί πέρα, άμα θέλει Μάρτιν Γιόλ ή τον Ισπανό. Και εσύ του λε, και αυτό σου λέει τον Ισπανό τη Sporting Lissabon, τον Πορτογάλο τη Sporting Lissabon. Αυτό. Αισθάνεσαι λίγο και καλά δικαιωμένο, εισαγωγικά. Ε, ναι, βέβαια. Επόμενη γραμμή. Ποιο Μάρτιν Γιόλ, ο Μάρτιν Γιόλ, ο φίλο που θα φέρει η απάντηση αυτή. Με ο Μάρτιν Γιόλ θα έρθει εδώ με το αφιψηλού το κεντροφόρο ευρωπαϊκό. Τώρα. Το μπάσκετ τι κάνατε. 7.000 είχαν μέσα. Το ανοίξαν το Αλεξάνδριο. Τι πράγματα να δω, ξέρω. 9.000 είχε μέσα. Κορδεώνω το πάλι. 5.500 πριν το Αλεξάνδριο. Τι 7.000. Γιατί ποιο είναι το παλατάκι. Να, το μήνυμα. Γιατί δεν του δίνετε το παλατάκι. Του δώσουμε το παλατάκι. Εμεί μια φορά το παλατάκι. Σε εγώ να μπάσκετ. Ω, βαρύ αυτό. Γιατί, τι βαρύ. Αυτό που λέει βαρύ, τι. Ρε, δηλαδή να του δώσουμε εμεί για έδρα, να το κάνουν έδρα. Να του δώσουμε το παλατάκι. Πόσο χωράει το παλατάκι. Μισό λεπτό. Να του δώσουμε. Το παλατάκι παίρνει 9.000 μέσα. Ωραία. Γέμισε το με τον Ηρακλή στο Final Four. Μέσα ήμουν. Με τον Ηρακλή. Μόνο με τον Ηρακλή γέμισε. Μια μισή ώρα και μπροστά μπήκα. Ναι. Μόνο με τον Ηρακλή. Κάτι με Ολυμπιακού που γίνανε sold out με Παναθηναϊκού. Μόνο με τον Ηρακλή γέμισε. Για να γεμίσει, δεν του το δίνετε. Εννοώ να κρέμεται τσάπια. Να γεμίσει πού, σε ποιο παιχνίδι. Στο Final Four στο Πάζα. Με Αμερικάνικη σημαία. Μόνο του να παίξουν με άλλη ομάδα. Ναι. Να σου το δώσουν, να πάει με άλλη ομάδα. Γιατί δεν το δίνετε. Να παίξει Άρη Ολυμπιακό δηλαδή. Πέντε δεν ήρθανε, φίλε. Α, πάει, α το δώσει. Για να πάει να παίξει. Για να γεμίσει. Να γεμίσει, το γεμίσουν. Γιατί εσεί δεν πάτε. Με τον Κόλκα μαζί εκείνε τι μέρε κάνουμε το πρωί με Τσαλτίδη και Κόλκα. Κάτσε ρε Μαρία. Ποιο δεν πάει, ρε φίλε. Δεν πάμε, λέει, εμεί στο μπάσκετ. Ή δεν πάτε. Όχι, δεν γέμισε. Λέει, μόνο με τον Ηρακλή λέει γέμισε ο Μαρία. Να κρέμονται τσαμπιά ήταν μόνο στο Final Four του Ηρακλή με την Παπαρίζου, άντε. Στο βόλεϊ εννοώ. Αλλού δεν γέμισε. Να είναι έτσι ακριβώς, να είναι τσαμπιά, τσαμπιά. Δύο φορές τσαμπιά, τσαμπιά ήταν στο τέτοιο, στο βόλεϊ. Δύο φορές. Καλά, είναι γνωστό. Τρεις φορές. Μα είναι γνωστό ότι ο κόσμος του Champions League είναι φίλος της πετόσφαιρας. Α, εσείς δεν ήσασταν φίλοι. Ωραία, σήμερα θα τα δω, τελείωσε. Δηλαδή, εσύ, Μαρία, ούτε όμως τρώγεσαι ρε, ούτε ψητώ. Δεν ξανάρχομαι, σε λατρεύω, φίλε. Ούτε όμως είτε ψητώ. Σε λατρεύω, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Επόμενη γράμμη χέρι. Και στο handball, ναι που είπες. Λέγε, ναι, πάμε, ναι, σου, ναι. Ο Κιβεντίνος. Ο Φιωρεντίνος. Ο Κιβεντίνος. Α, ο Κιβεντίνος. Καλησπέρα, Κιβεντίνε, καλησπέρα. Κιβεντίνε, χάθηκες, γκομενιάζεις. Για τη Γιουβέντους η χρονιά τελείωσε. Πήρε το διπλό στο Ίτιχαντ. Είχα τέτοιο, είχα θέσει. Ρώμα, τι έκανε το Κιβεντίνα. 0-2. Λοιπόν, η Ρώμα, μέσα στη Φιωρεντίνα. Μέσα στη Φιωρεντίνα, 1-2. 1-2. Μείωσε ένα σου, 1-2. Λοιπόν, σήμερα ο Τούντορ έκανε ένα coaching αποδείξεων. Δηλαδή, τον πιέζουν πολύ. Χωρίς δηλαδή, λόγο, κατά χτυπάει τον Μπερμπάτοφ επίτηδες. Ναι. Δεν άκουσα. Χτυπάει τον Μπερμπάτοφ επίτηδες. Όχι, δεν το εννοώ. Να κάνουμε και λίγο χιούμορ, για όσους έχουν λίγο χιούμορ. Λοιπόν, τι κάνει. Πρεσάρι στο πρώτο ημίχρονο ψηλά. Γκαντάστηκε το Μικηταριάρη, sorry, ναι. Πέντε λείπανε σε κέντρο. Με πέντε δεν ήρθε η Ντόρτμουντ. Με πέντε. Παίζανε, ρε, στο σπίτι έχω. Με πέντε ο Μικηταριάρη έπαιζε. Μην κολλάμε. Συνέχισε. Λοιπόν, πρεσάρι ψηλά. Με τον Μπερμπάτοφ ο οποίος δεν είναι για πολλά μέτρα και πρεσάρει ψηλά έτσι ώστε να εμποδίσει την ανάπτυξη του Ολυμπιακού. Το καταφέρνει. Του Παναθηναϊκού, ναι. Είδαμε πολλές λάθος γιώμες από το στυλ και το κατάφερε. Βέβαια σε επιθετικό πλάνο, δηλαδή να δημιουργήσει ο ΠΑΟΚ, είχε κολλήσει. Και ενώ έπρεπε να χτυπήσει από αριστερά, από το Λέοβατς, λόγω του Μαρινάκη που είναι ανύπαρκτο σαν παίκτη. Επέμενε συνέχεια να χτυπάει από τον Κάρι Ροντρίγκε. Μπράβο, ρε φίλε! Τον Καγκάβα. Πάρτο Μάριο και λάτε σα βάλω ένα στοίχημα. Μπράβο, μπράβο, ρε φίλε! Ο Καγκάβα, για να καταλάβει, ήταν παιδιά από το Grand United, θέλουν να πάνε να τον τιμήσουν, να τον δούνε βασικά. Τι να τον τιμήσουν, να την απάτε αυτή την ποδοσφαιρική. Δεν μου λέτε, ρε παιδιά, συγγνώμη λίγο. Και δεν το ψεύδω. Συγγνώμη λίγο. Με 11 παίκτε δεν έπαιξε με στην Bayern. Γκουντογκάν, μπράβο. Σε ρωτάω, με 11 παίκτε δεν έπαιξε στην Bayern μέσα. Από αυτού του 11 ή 7 που παίξαν εκεί, παίξαν και στην Τούμπα, ρε φίλε. Ελληνικά μιλάω. Εγώ λέω με πόσους δεν ήρθε εδώ η Ντόρτμουντ. Λοιπόν. Με αυτούς τους. Ένας, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε δεν τους έφερε εγώ. Λέω με 7 έπεσε. Αυτό με νοιάζει. Και με την πάγια που δεν είναι με αυτό. Παιδιά, τώρα και μόνο που είναι τα δύο στόπερ φτάνει. Εμένα δεν με νοιάζει. Και μόνο που μπροστά δεν σου έφερε τον άλλον. Εσύ, Τζόρνταν. Εντάξει, που είναι δηλητήριο. Το παιχνίδι με την Ντόρτμουντ πήγατε το ποδόσφαιρο χρόνια πίσω. Ο Πάοκ, ξεκίνη το μάτς. Πήγατε το ποδόσφαιρο χρόνια πίσω. Όχι, η εθνική του Ρεχάγκελ, φίλε, είχε και κόντρα επίθεση. Εκείνοι κλειστήκανε στα 30 μέτρα, βομβαρδισμός. Μια κόντρα επίθεση δεν είδαμε. Άστο να πάει στο διάλογο. Έξω ευκαιρίες έκανε ο Πάογκρε με την παιδί του. Να τρελαθούμε τελείως.
7 ευκαιρίες με την Dortmund. Μήρε το κολλάς, ρε. Λέγε αυτό. Δεν χτύπησε από αριστερά που έπρεπε το Μαρινάκι και συνέχισε να χτυπάει από εκεί. Έτσι. Το ότι έκανε καλά που έβγαλε τον Μπέλκα εκτός, γιατί ο Μπέλκας δεν φαίνεται ότι δεν είναι έτοιμος ακόμα για τα μεγάλα μάτς. Ναι. Αλλά του βγήκε η αλλαγή, να περνώντας τον Μπέλκα στη θέση του Μπερμπάτοφ, γιατί ο Πάκου είχε ήδη το 1-0. Απελευθερώθηκε ο Ζάιρο! Δεν άκουσα? Απελευθερώθηκε ο Ζάιρο με τον Ροντρίγκες. Ναι, και ο Ζάιρο. Ναι, ναι. Ο Ζάιρο σε έναν ελεύθερο ρόλο μπορεί να αποδώσει, γιατί δεν είναι παίκτης ο οποίος έχει μια συγκεκριμένη θέση στον αγωνιστικό χώρο. Είναι και γρήγορος, ξέρει και μπάλα. Δεν μπαίνει σε καλούπι τακτική. Ακριβώς. Ναι, δεν ναι, ξέρει. Ναι. Δεν είναι καλός τακτικός. Δεν είναι στρατιώτης. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, έτσι. Ναι. Λοιπόν, μετά το 70, ο ΠΑΟΚ είχε έλλειμμα δυνάμεων. Είχε φανερό έλλειμμα δυνάμεων. Ευτυχώς αυτό το ρισκαδόρικο coaching του Τούντορ να φορτσάρει στα πρώτα 45 λεπτά με πίεση ψηλά, του βγήκε σε αυτά τα 3 γκολ. Ήμουν εκεί στο Final Four, ήμουν στο Final Four. Ναι. Γιατί ο ΠΑΟΚ θα την πλήρωνε. Και αν δεν είχε σε πολύ καλή μέρα τα χαφ του, που ο Σαμπό έχει ακούσει πολλά. Ο Σαμπό είναι ένα παίκτη. Ο Τζιόλης ήταν καλός. Ήταν είσαι τρομερός, ο πρώτος που το λέει Σαμπό. Ναι. Να μιλήσω για το Σαμπό, γιατί έχει πολύ κριτική. Ο Σαμπό έχει έλλειμμα προσοχής. Δεν είναι προσεκτικός. Οι επαφές του με την μπάλα δεν είναι κακές. Και για το σουλούπι του είναι γρήγορος παίκτης. Μονοκόμματος είναι, ρε φίλε. Λοιπόν, να πω κάτι. Σε Γιωβεντίνε, σε ακούμε, σε παρακολουθώ. Μονοκόμματος είναι, ρε φίλε. Διαφωνώ. Με τον αεροδιάδρομο που είχαν Τζιόλης και Σάμπο. Ναι. Ή Σαμπό, όπως το λες, πότε θα το ακούω Σαμπό, μήπως είναι το σωστό αυτό, ζητώ συγγνώμη. Δεν ξέρω. Ναι, για το λες Σαμπό, εντάξει, okay. Στο Καφτατζόγλιο. Ατομικά λάθη τρώει τα γκολ ο ΠΑΟΚ. Ο άλλος ο ΠΑΟΚ όπως είναι όλος. Η 9. Με Σιώπη και Κόρμπο πιστεύω μπορεί και να νικούσε 1-4. Διαφωνώ γιατί ο Τζιόλης. Με Σιώπη και Κόρμπο του Πανιωνίου. Με Σιώπη και Κόρμπο του Πανιωνίου. Ξάρει και το 8 ή με τους δύο Σέρβους του Πλατανιά μπορεί και να είναι 1-4 στο καθαρό. Από ατομικά λάθη του ΠΑΟΚ μπήκαν τα γκολ του Ηρακλή. Ο Τζιόλης, ο οποίος είναι ένας παίκτης τον οποίο αντιπαθώ. Γιατί ο τρόπος παιχνιδιού του δεν μου αρέσει καθόλου. Άλλο αυτό. Όχι, δεν είναι ο τρόπος του. Μωρέ, απλά ότι έχει καταπιεί στέκα. Εμένα δεν μου αρέσει ο Τζιόλης. Καλά, έχει καταπιεί στέκα. Αυτό δεν έχετε απορρεστεί. Είναι σε αυτόν τον πάω. Ανήκει σε μια κατηγορία αλλά με τα χάφη που δεν είναι. Είναι ο διάδοχος της κατάστασης Μπασινά. Η αλλοκαθαριστήρας. Παρά η πάσα. Και όσο για τον Μπερμπάτοφ να κλείσω. Είναι εκεί που πήγε το ελληνικό ποδόσφαιρο αυτή η φουρνιά, η κοινική της νίκης το 2004 και μετά. Ναι. Λοιπόν, όσο για τον Μπερμπάτοφ, δεν γίνεται να λες, Μάριε, άμπαλο έναν παίκτη για τον οποίο... Άμπαλο, όπα, όπα, άμπαλο, μη μου βάζεις στο στόμα μου, σε παρακαλώ πολύ. Τι είπες? Σε προσφορά. Άμπαλο είπα. Σε προσφορά είπε. Τι? Είπα άμπαλο τον Μπερμπάτοφ. Τι είπες? Αγόρι μου, εγώ για τον Μπερμπάτοφ πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη όταν μίλησα, είχαν μιλήσει άλλοι δύο. Ωραία. Άλλοι δύο. Ναι, τι είπες, και είπα και ποιο είναι το match που τον έστειλε μεταγραφή στην Αγγλία. Ποιο είναι, θυμάσαι, το ξέρεις? Δεν ξέρω, εγώ δεν έδειξα. Ο ημιτελικός με την Tottenham. Ακούω. Ναι, ποιο μετράει τώρα από τα δύο, για πες μας και εσύ με τον. Άμπαλο, δεν τον είπα. Ο άνθρωπος ξέρει 8 τόνους μπάλα. Και με αυτούς. Άμπαλο, τον είπα εγώ, άμπαλο. Τι είπες? Εγώ βλέπω, ρε φίλε, Αγγλία τη βδομάδα έβλεπα. Και τώρα το ελάττωσα γιατί φτάνει, εγώ παρεθύνω τον ποδόσφαιρο. Κάνω και άλλα πράγματα στη ζωή μου. Έχω και άλλα ενδιαφέροντα. Έβλεπα ειδικά όταν ο Μπερμπάτοφ πήγε στην Tottenham. Έβλεπα 200 ώρες την εβδομάδα Αγγλία. Τι μου λες τώρα? Ωραία. Τον είπα άμπαλα τον Μπερμπάτοφ. Τι είπες για τον Μπερμπάτοφ? Είπα ότι σε πάμπολα μάτς κρίσιμα και μεγάλα απουσίαζε. Και με Tottenham και με United. Ναι, αλλά εδώ είναι πάω και παίζει με τον Πλατανιά και τον Αντρόμητο. Μπράβο. Και εδώ απουσιάζει. Ένας λόγος παραπάνω. Σε πολλά διαστήματα και εδώ απουσιάζει. Ένας λόγος παραπάνω. Δηλαδή, στο Καφτατζόγλιο είναι διαστήματα που ο πάω παίζει με 10 ποδοσφαιριστά. Στο Καρτατζόγλιο ο Μπερμπάτοφ ήταν πάρα πολύ καλός. Πού ήταν καλός? Καταρχήν έκανε αυτό που έπρεπε. Έβγαινε έξω από την περιοχή, κουβαλούσε την μπάλα και αυτό. Άστο! Την κουβαλούσε. Καλά που βγήκε και έβαλε γκολ ο ΠΑΟ. Στο 2-3. Το κεφαλιά. Καλά που βγήκε και έβαλε γκολ ο Πέλκας. Στο 2-3. Έβαλε γκολ ο Αλέν Ζιρές του ΠΑΟ. Θα το βάλω. Σε ύψος εννοώ. Φίλε, ο Γιόχανσον πήρε την μπάλα από την άμυνα του. 4 φορές και έκανε κούρσα 60 μέτρα. Αμυντικό χάφ! Ο Σουηδός αμυντικός χάφ της ΑΕΚ εναντίον του Ηρακλή! Πασούλες το 3-2. Σνόμπ πάνω στο παιχνίδι του Ηρακλή. Φάτινα 3-3. Σνόμπ ο ΠΑΟΚ. Δύο φορές πήρε την μπάλα ο Μπερμπάτοφ. Συμφωνώ. Μετά το 75 ο ΠΑΟΚ δείχνει απίστευτη αλαζονία ποδοσφαιρική. Ποδοσφαιρική αλαζονία. Συμφωνώ με τον χαρακτηρισμό του. Το είπα και προχθές.
Okay, παιδιά. Και στην τελική, ρε φίλε, από τέτοιους παίκτες περιμένεις αυτά τα μάτια που τα παίρνουν να τα παίρνουν μόνοι. Μα δεν τον παίξανε, δεν τον παίξανε εκεί μέσα. Άντε τώρα, δεν τον παίξανε. Και τον γκολ που έβαλε ήταν από... Τώρα, το παιδάκι που δεν το παίζει. Από κόντρα αντιπάλου πήγε τον γκολ, το είδες. Πάμε, πάμε. Το παιδάκι εδώ, το παιδάκι. Πάμε, ναι. Ακούγομαι. Ακούγεσαι. Λοιπόν, καταρχάς αυτό που λέω, αυτό το πράγμα, όταν βγαίνουν κάποιοι τύπου Γιουβεντίνου και Φιωρεντίνου και ξέρω εγώ και κάνουν ανάλυση, λες και είναι ο Μουρίνιο, πραγματικά σε κάνει ναι, ο Γιουβεντίνου, σαν και είναι πισιρικάς, έχει νέα αναλύει. Ναι. Είναι το κακό που έχει κάνει το PlayStation. Ναι, μιλάω για τους υπόλοιπους πέρα. Μπράβο, το παιδί καλά κάνει, αλλά εμείς οι υπόλοιποι θα κοιμηθούμε. Λοιπόν, ένα-ένα τα πράγματα, το κάνουμε λίγο πολιτισμένα, μην μιλάτε πάνω στη γραμμή, δεν σας ακούω καλά. Ο παιδός του ΠΑΟΚ, το παιδί. Στο Dortmund PAOK δεν παίξανε Χούμελς, Παπασταθόπουλος, Καγκάβα, Ομπαμεγιάνγκ, Γκουντογκάν. Πέντε! Οι πέντε βασικοί της Dortmund. Πέντε δεν είπες! Ναι, πέντε. Να ξέρω πως μετράω λάθος. Μπράβο. Ναι, ναι. Να ξέρω πως είμαι βλαμμένος. Ένα εκατομμύριο άμα είστε οι Ντάλε Ντάλε απέναντι, εγώ σας έχω απέναντι. Εγώ λέω το άλλο ρε φίλε, η ενδεκάδα ποια είναι, συγγνώμη λίγο. Η ενδεκάδα ποια είναι της Dortmund. 7 παίξανε στην Bayern, 7 παίξανε και στην Τούμπα. Αυτοί οι 5 που ανέφερα Τζόρνταν παίζουν, αν όχι στα 8 στα 10 μάτ, στα 7 στα 10. Ναι, αλλά εγώ άλλο μου... Πάλι δεν κατάλαβες τους είπα. Καταλαβαίνω, ωραία. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Ναι. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Στη διαχείριση του αγώνα όμως, έχει σημασία και ποιος στον πάγκο μου. 7 παίξανε με στον Μόναχο. 7 παίξαν με την Bayern, 7 παίξαν και στην Τούμπα. Οπότε εντάξει, λοιπόν οι 4 ρε φίλε. Εντάξει, Τζόρνταν, Τζόρνταν, δίκιο έχει. Καταρχήν δείχνει μια διάθεση το ότι δεν φέρνει αυτούς τους 5. Άντε πάλι τα ίδια. Εσύ ρε Μάριε, διακόσιες ώρες την εβδομάδα βλέπεις αγγλικό ποδόσφαιρο και εβδομάδα 170 ώρες να πούμε. Διαλέγεις, Ματ. Μιλάω ρε Αγρίκη. Ναι, πάλι καλή. Λοιπόν, συγγνώμη. Συνέχεια. Δεν αναφέρατε τίποτα για το τεράστιο διπλό της αγωνιστικής. Της Βέρειας. Α, μπράβο. Και του Πλατανιά είναι μεγάλο, αλλά εντάξει. Της Βέρειας. Αλλά της Βέρειας είναι, ναι, άστο. Ήμουν σίγουρος, ακόμη και στο 90, λέω αυτό είναι διπλό. Σωστό, λέω, πολύ σωστό. Λέω είναι διπλό, ρε. Πολύ σωστό, πολύ σωστό. Πέρα από αυτό, τώρα για να κρίνω λίγο το, εντάξει, τεράστιο στο Θωμάς Ναυλίδης, από εδώ και πέρα έχει βγάλει τους βαθμούς του με τον γκολ τώρα και με τον γκολ με τα Γιάννα στο 90, φεύγα. Άρα, είσαι ο παδός της Βέρειας, παλικάρι. Ναι, ναι, ο παδός Βέρειας. Μπράβο, πες τώρα, γιατί δεν σημειώνουμε, ναι, ο παδός Βέρειας. Ναι, Ναυλίδης, λοιπόν, ο οποίος πρέπει να κάνει κάνω... φοβερή χρονιά, παιδιά. Ο οποίος είναι παικτούρα, έτσι. Και δεν παίζει 90 λεπτά. Μ' αρέσει πολύ ο Ναυλίδης. Αυτό το παιδί, αν το βοηθούσε το σωματότυπο του, αν το βοηθούσε μάλλον. Αυτό τον ήθελε ο Άγγελος πέρσι στον ΠΑΟΚ. Το δικαιώμα. Ναι, το ξέρω, το ξέρω και εγώ. Το ξέρω και εγώ. Όντως αυτό που λέει ο Τζόρνταν είναι. Ναι, δεν τον πήρανε. Τον ήθελε τον Γενάρη, έτσι. Κουράζεται, αφήστε με να μιλήσω δύο λεπτά και σχολιάστε τα μετά. Κουράζεται. Λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι ο ΠΑΟΚ είναι η δεύτερη ομάδα της Ελλάδας αυτή τη στιγμή, εγώ σαν οπαδός της Βέρειας, από τη βασική ενδεκάδα του ΠΑΟΚ, ποιους θα ήθελα στη Βέρεια αντί για παίκτες που έχει Βέρεια. Για σε προλάβω, ναι. Έχεις πάρα πολύ καλό ρόστερ. Και πέρσι και φέτος αδικεί τον εαυτό της η Βέρεια και είναι θέμα της, θέμα της διοίκησης τι θέλει να κάνει. Προπονητή δεν έχεις. Τερματοφύλακες, προτιμώ και τον Κατσιμίρη και τον Λόπεθ και από τον Γλύκο και από τον Όλσεν. Πάμε παρακάτω. Πάμε στα center back. Μόνο ο Βίτορ, Κώστα, Τζαβέλας, τα λοιπά, να είχαμε να λέγαμε. Το Βίτορ θα τον ήθελα στη Βέρεια. Πάνε παρακάτω. Κίτσιους, Κόνρας, δεξιά εκεί πέρα, πάλι να είχαμε να λέγαμε. Ποιον έχεις. Προτιμώ την Ιβάν Μαλόν. Κάτσε καλά, την είδες Μπαρτσελόνα και εσύ τώρα. Στα αριστερά, μ' αρέσει αυτός ο Λεόβατς. Θα τον ήθελα. Στα χαφ, ούτε Σάμπο, ούτε Τσιόλης. Ο Κάτς είναι καλό, αλλά δεν το γουστάρω. Δεν θα τον ήθελα. Χειροκροτώ, πειράζει. Τι να πειράξει, εσείς ακούγεστε ρε φίλε, τι να πειράξει. Επιθετικά, αυτός ο Σαΐρο... Δηλαδή, λένε, σε τι είναι καλύτερος ο Τζιόλης από τον Βεργόνη, πες μου. Για κανένα λόγο, ο Αλέξης... Σε τι είναι καλύτερος από τον Αλέξη, ο Αλέξανδρος. Όχι, ο Βεργόνης ο Αλέξης ξέρει 10 φορές... Μπράβο, το παιδί χτύπησε σήμερα, είναι καλά, χτύπησε νομίζω, ε. Μάλλον θα τη χάσει όλη τη χρονιά. Ρίξα χίλιου. Τώρα ρε φίλε, με Βεργόνη και με Ξενταβελώνη τώρα, μας λες εδώ πέρα δεν σε κάνει ο Κίτσιου, δεν σε κάνει ο Σκόδρας. Από το Βεργόνη. Ο Ροντρίγκες είναι παιχταράς. Καλά του πήγες μέχρι προηγούμενος τώρα. Άστο να ολοκληρώσω. Να τελειώσω, ρε Τζόρνταν. Να ολοκληρώσει, αγενή. Ο Ροντρίγκες είναι παιχταράς. Πάμε απ' την άλλη τώρα. Ζάιρο, αυτός και θα κάνω και παρέμβαση εδώ και ο Ερνάνη του Ολυμπιακού. Αν τους πας στο ερασιτεχνικό να παίξουν με τον Άρη Ακροποτάμου. Από μπάλα μεσάνυχτα. Ούτε γκολ. Ούτε γκολ. Τον Ερνάνη τον είδα, ήταν τραγικός. Ναι. Τον έβαλε. Αυτοί οι παίκτες, όχι απλά. Αυτοί δεν ξέρω
τους κυνηγούσανε λέει ο Παρζάλης τώρα να πάνε στα σχολεία. Δεν ξέρω τι γινόταν, αλλά... Καλά, αυτός ο Μπέντερ ειλικρινά, δηλαδή εκτιμώ το στάμου. Είδα τον Μπέντερ στην Τούμπα που τον άφησε ο Μάκ με την μπάλα 32 μέτρα πίσω και λέω ζήτω ο στάμου. Για τον Μπάκ του Ολυμπιακού του Παναθηναϊκού, το στόπερ. Όχι, τον Μπέντερ του Ντόρτμουντ. Α, τον Ντόρτμουντ. Γερμανός, μεγάλη απαπό. Τον πρόλαβε τον Μάκ. Από την άλλη μεριά, ο Σούμποντιτς, που είναι ό,τι πιο αργό υπάρχει, τον πρόλαβε και του κάνει τάκλιν. Απλά πρόλαβε ο Μάκ. Ο Μάκ του βάζει τον Μάκ. Λίγο υπομονή, ξέρω, θέλω να μιλήσετε. Σαν Φορ και Κλάους και Μπερμπάτοφ και Μάκ θα τους ήθελα στη Βέρεια. Άρα έχουμε και λέμε από τους 11 παίκτες, εγώ σαν οπαδός της Βέρειας ζηλεύω από τον ΠΑΟΚ τους 4. Από τις βασικούς 11, δεν μπορούμε να βάλουμε Μπερμπάτοφ, Κλάους, Μάκ στην ίδια δεκάδα. Έκλεισες, ωραία. Έκλεισες, ωραία. Αυτό το μήνυμα λέει ότι ο Κλάους και ο, πώς το λένε, ο Μπερμπάτοφ έχουν το ίδιο στυλ παιχνιδιού. Που σημαίνει πρέπει να βρουν να τους φορτώσουν οι υπόλοιποι. Το δεκάρι. Πάρα πολύ καλά. Το δεκάρι δεν λέει αυτό. Άλλο λέει αυτό. Δεν λέει αυτό. Άλλο δεν λέει αυτό. Γιατί λέει ότι δεν γίνεται στον ΠΑΟΚ όπως τον θέλει ο Τούντορ, δεν μπορούν οι 10 να τρέχουν και για τον 11ο. Ναι. Λέει... Και να δουλεύουν μόνο για αυτό. Λέει ότι στο Καστατζόγλιο υπάρχουν μεγάλα διαστήματα. Το πρόσεξα πάρα πολύ καλά. Πίστεψε με, Τζόρνταν, τον αυτοματικά ήρεμα. Για να καταλάβεις σχεδόν στα γκολ. Μέσα έβλεπες και το σχόλου στα γκολ. Στα δύο γκολ δεν τα πανηγύρισα. Τα δύο γκολ. Δεν τα πανηγύρισα. Δεν τα πανηγύρισα. Σε μεγάλα διαστήματα ο ΠΑΟΚ παίζει με 10 παίκτες στο Καστατζόγλιο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ για μεγάλα διαστήματα να παίζει. Καμιά ομάδα. Καμιά ομάδα να παίζει με 10 παίκτες. Και ξέρεις, ο απατεώνας ο ποδοσφαιριστής που δεν μπορεί. Αυτό το κάνει και ο Ιμπραήμοβιτς. Εντάξει, ναι. Χθες στο 0-0. Ναι. Με τη Ρεάλ. Τον πιζμπιζέ το χινάρι τώρα. Ναι, το έξω από την περιοχή. Καλά, το 0-0. Τι πασούλα αυτό. Και λέει, γράφουν οι εφημερίδες. Πιζμπιζέ είναι τα δύο φαβορίτες από ένα πόντο. Και ιστορίες. Αυτό ήταν ναι. Εσύ από εδώ. Εσύ εδώ ναι, αυτό παίχτηκε εννοείται. Και πάμε επόμενη γραμμή. Έπαιζε χι αυτό. Και άσο το ΠΑΟΚ σήμερα. Εγώ είχα χι αυτό, χι εσάς με την Τσεσεκά. Και με φάγανε αλλού. Πάμε επόμενη. Γιατί το Ολυμπιακού με φάγανε. Πάμε, ναι. Κάρι, έλα. Έλα. Έλα, φίλε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι κάνουμε. Καλά, καλά, εσύ τι. Ο παδός του, ο κύριος. Εγώ, ΑΕΚΤΖΙΣ. Ο παδός της ΑΕΚ. Ωραία. Καλησπέρα, ΑΕΚΤΖΙ. Λοιπόν, καταρχήν θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Τζόρνταν εκεί πέρα που έχει βάλει το δάχτυλο στα μάτια και δεν βλέπει. Πες μας εσύ που τα βλέπεις. Ναι. Κοίταξε πολύ τώρα, κοίταξε να δεις. Όσο αφορά για τον ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ με τον Μπερμπάτοφ χαλάει η ομάδα του. Δεν ξέρω αν το έχεις πάρει γράμμα. Όπως ο Τσιμπούρ θα χάλαγε με σένα. Δεν σίγουρα. Ο οποίος το μαζεύουν πάλι από τα μπουζούκια. Από τα κολόπαρα και τα μπουζούκια. Καμία σχέση ο ένας με τον άλλο. Τουρισμός. Καμία σχέση ο ένας με τον άλλο. Τουρισμός. Αθήνα τώρα, εκεί αυτός είναι. Καταρχήν ο ένας είναι καλό παιδί, δεν κάνει τέτοια. Και ο άλλος είναι όλη μέρα έξω. Η απόδοση είναι ενεργεία βετεράνη, ρε παιδιά, είναι αυτή τώρα. Αυτό το πράγμα. Για λεπτή. Μπούρε, σχέν, τώρα μπερμπάτο. Η ώρα είναι και μόνο λόγο. Να πουλήσει φανέλες. Στα γαϊβάνια. Για εσύ παίξε με τον Αραβίδη. Πάνω πως είναι ο Αραβίδης. Τι είναι ο Αραβίδης. Αυτό είναι αίμα και τουλάχιστον τα γκολ του δεν είναι από πέναλτι. Και κόντρα μπορεί να βγει. Με μικρή ποιότητα. Και επειδή φέτος πέρασε πιο εύκολα πέναλτι μπορεί να βγει και 16 γκολ. Κάτσε τώρα, θα παίξει κανένα δίμηνο. Θλάζει έπαθε. Κάτσε. Ωραία. Δεν την είπε. Ο Τζόρνταν χαρακτήρισε την Arsenal τελειωμένη. Πρέπει να ξέρει ο Αραβίδης το πείσμα σε πολύ μεταγραφή του Τζόρνταν. Δεν το πιστεύω αυτό. Ποιος το είπε αυτό. Πήρες διπλό στο Λονδίνο από μία Arsenal σε μάτς που το ήθελε πάρα πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή εξυπακούεται ότι το ήθελε. Ό,τι και να κάνει και ο Ολυμπιακός. Ο ΠΑΟΚ, η πρόκληση του ΠΑΟΚ με την Arsenal ήταν πιο μεγάλη γιατί ήταν σε νοκάου του παιχνίδι. Και είναι και σε δαιμονιώδη φόρμα. Ναι. Ωραία. Και ο Ολυμπιακός το έκανε μετά από όχι 10 σε υποτιμημένη διοργάνωση που η Arsenal δεν την ήθελε. Γιατί εκείνη τη χρονιά πήγαινε για πρωτάθλημα. Έτσι. Πήρε και τον τάμπλ. Ήταν γνωστό σε όλους. Μου το είπε και ο Βενγκέρ στο Μακεδονία Παλά το προηγούμενο βράδυ εδώ του Μάθη Τούμπας που μίλησα μαζί του περίπου 7, 8, 10 λεπτά. Εμένα άλλα με είπε ο Βενγκέρ εκείνη την ημέρα. Με τον Τζέντλεμαν Βενγκέρ. Σε τι γλώσσα μίλησε με τον Βενγκέρ. Εσύ να στα αγγλικά ρε. Ο Τζέντλεμαν Βενγκέρ δεν σε πιστεύει Μάριο ότι μίλησε με τον Βενγκέρ. Μετά από 17 χρόνια λοιπόν, άρχισε 17 χρόνια ο Βαδιά. Μάσε μια γονίσσα δεν έχω. Διάρρημα, διάρρημα. Χρυσαυγίτης Γαύρος. Πάω και το έπιασε το νόημα με διαιτησία ο Κοντός, ο Σαββίδης.
αφού ρίχνει χρήμα και επενδύει, προστατεύει την επένδυσή του. Κοροϊδεύει. Θα βγείτε δεύτερη, λέει, και θα σας δώσουμε και το κύπελο. Mm. Θα βοηθήσουμε εμείς. Θύρα 7 Ολυμπιακάρα, πρωτάθλημα ήττη. Αυτός είναι ένας στόχος του Ολυμπιακού, το πάρει λοιπόν, αίτητος. Και θα το πάρει αίτητος. Να απαντήσω εγώ τώρα για το μήνυμα. Βασίλης που... Κέντρο, θα τα πείτε. Τελικά ο ΠΑΟΚ είναι για την μπάλα ό,τι το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο με, τη βοήθεια, με τη βοήθεια του συστήματος δουλεύουν για το κεφάλαιο. Και ο ΠΑΟΚ για τον Γαύρο. Αυτός είναι ο Βασίλης ο Αριανός. Ναι. Άκου τώρα. Ναι, για το, το μήνυμα με τον Ολυμπιακό που λέει. Γαύρος. Που θα μας δώσει το κύπελο, θα μας δώσει και τη δεύτερη θέση. Αυτοί δεν δίνουν στο διάολο θυμία μας. Ναι. Πρώτον. Δεύτερον. Θα βοηθήσουν στο τέλος τον Παναθηναϊκό να πάρει τη δεύτερη θέση πάλι. Γιατί ξέρουν ότι ο Αλαφούζος λεφτά δεν έχει μεταφράσει το δικό μας. Για να αποκλειστεί στα προκριματικά να ξαναπάρει το πακέτο Ολυμπιακού. Αυτό το έργο το ξέρουμε. Συνέχεια αυτό γίνεται. Ναι. Στα, θα δει διαιτησία στα πλέον πάλι. Το συμφέρει τον Ολυμπιακό να βγάλει δεύτερο τον Παναθηναϊκό. Γιατί δεν μπορεί να κάνει μεταγραφές, δεν μπορεί να περιμένει και θα αποκλειστεί άρα στα προκριματικά. Άρα η επόμενη ομάδα που παίρνει σφυρίγματα είναι ο Παναθηναϊκός. Βεβαίως. Όχι ο ΠΑΟ. Βεβαίως είναι ο Παναθηναϊκός. Στιγμής... Στο διατάφτα μιλάμε. Τώρα μέχρι στιγμής το... ποιος είναι. Άστο μέχρι στιγμής. Το κοντρόλ τον κάνουν το Μάιο. Τότε βλέπουμε ποιος πήρε τα σφυρίγματα και ποιος έκανε αυτά. Όσον αφορά το άλλο το μήνυμα για τον Ολυμπιακό και για την Arsenal και για αυτά, εγώ λέω το εξής. Ναι. Ότι για να βάλουμε σε μια σειρά λίγο αντιλογικό ύψο με την ιστορία. Ο Ολυμπιακός άργησε κατά 19 χρόνια αυτό που έκανε ο ΠΑΟΚ πριν 19 χρόνια. Τι έκανε ο ΠΑΟΚ? Ο ΠΑΟΚ απέκλεισε την Arsenal μέσα στο σπίτι της σε νοκάουτ παιχνίδια. Ναι, ναι μεν στο UEFA, αλλά ήταν σε ένα παιχνίδι νοκάουτ η οποία Arsenal είχε 11 διεθνείς και εκείνο τον χρόνο πήρε τον Double στην Αγγλία. Double. Είχε παίκτες, τώρα πέρασαν και 19 χρόνια, δεν θυμάμαι καλά. Είχε τον Πετίτ, είχε τον Overmars, είχε τον Bergam και ο ΠΑΟΚ. Με διαφορά μπάτσε τεράστια. Είχε Παναγιωτίδη, είχε Κολομπούρδα, είχε Βρίζα. Ζαφυρίου. Ήταν... Ζαφυρίου. Σιδηρόπουλο. Σιδηρόπουλο, ναι, με αυτούς. Ναι. Δηλαδή ήταν τεράστια η διαφορά του οικονομικού, το οικονομικό το μπάτζετ, ας πούμε, μεταξύ των δύο ομάδων. Αυτά τα ονόματα που αναφέρεις χειροποίησαν. Αυτό λέω εγώ τώρα. Ο Ολυμπιακός πήγε 13 φορές στην Αγγλία και έκανε 13 ήττες. Τώρα κέρδισε την Άρσεναλ πρώτη φορά. Ναι. Άρα του ΠΑΟΚ ήταν μεγαλύτερη. Μεγαλύτερη επιτυχία γιατί του Ολυμπιακού ήταν σε όμιλο. Champions League μέσα στην Αγγλία, ελληνική ομάδα να κάνει διπλό. Ρεφίλε, τι περίμενε να κάνει, 10 διπλά. Αυτό ρε φίλε, με την ίδια αντίπαλο παίξαμε. Champions League και εκεί το χρόνο η Arsenal. Άρα πρέπει να πανηγυρίσει εσύ περισσότερο. Εδώ τον ανοίξει εδώ. Τα πιο μεγάλη επιτυχία του ΠΑΟΚ, θεωρώ. Λες εσύ. Βεβαίως. Τρεις από το τέλος. Πρώτο στο United, το γνωστό. Ναι, ναι, ναι. Ο Λευτέρης είναι ένα πολύ γνωστό. Έλα. Ελευθέρη United, εσύ είσαι. Με το πάθο μας στην Αθήνα. Καλημέρα. Φιλιά στην οικογένεια. Νίκος Κορδελιώτης, ΠΑΟΚΣΙΣ. Γεια σου, Κορδελιώτη. Νίκος Κορδελιώτης, ΠΑΟΚ. Έτσι. Εντάξει, δύο λεπτά να μιλήσω, παιδιά. Μην με διακόψετε, γιατί περιμένω πολύ ώρα και θα κλείσω και μετά απαντήστε. Εγώ πήρα πιο πολύ, γιατί καταρχήν πήρα την προηγούμενη εβδομάδα και είχα πει για τον Ηρακλή ότι είναι η μοναδική φορά που θα παθιαστεί με τον ΠΑΟΚ και δεν πρόκειται ούτε με ΑΕΚ, ούτε με Παναθηναϊκό, ούτε με Ολυμπιακό να παίξει καλά. Λοιπόν. Εγώ θέλω να πω κάτι το οποίο το βλέπω πολύ καιρό, πολλά χρόνια τώρα και με τρελαίνει και θέλω να πω και σε σένα Μάριε και με αφορμή σε σένα να απευθυνθώ και σε όλους τους Ηρακλειδείς και στους Αριανούς. Ρε παιδιά, χάσατε από την ΑΕΚ 5-1 και Μάριε ασχολήθηκες ένα λεπτό με τον Ηρακλή και όλοι οι υπόλοιποι Ηρακλειδείς και Αριανοί ασχολήστε με τον ΠΑΟ. Αντί να κοιτάξετε να δείτε πώς θα κάνετε εσείς ομάδα. Πέσατε φίλοι στη γάμα εθνική και μόνο με τον ΠΑΟΚ ασχολείστε. Είτε είχε 5 απουσίες στην Ντόρτμουντ, είτε όχι. Είτε όχι, Νίκο, απλά σήμερα βγήκε μόνο ένας Ηρακλειδίας. Αν βγουν οι Ηρακλειδίες, θα ασχοληθώ κι εγώ. Να τελειώσω, ναι, να τελειώσω λίγο και μετά γιατί περιμένω πολλή ώρα. Είτε έτσι είτε αλλιώς, ο ΠΑΟΚ εδώ και πόσα χρόνια σε όλα τα αθλήματα είναι η μοναδική ομάδα στη Θεσσαλονίκη που εκπροσωπεί στην Ευρώπη και να είναι έστω κατεστημένο η μοναδική Θεσσαλονίκη ομάδα. Και κάθεται με τον οποιοδήποτε τρόπο. Και αν δεν είναι αυτό κομπλεξικό. Δηλαδή ο Ηρακλής που πήγε στη Δέλτα είναι με το κατεστημένο, ρε Νίκο. Το εννοεί σοβαρά. Ο Ηρακλής που πήγε ως και Δέλτα Εθνική. Είναι με το κατεστημένο. Τι είναι με το κατεστημένο. Είπες ο ΠΑΟ ότι είναι η μόνη ομάδα της Θεσσαλονίκης που είναι ενάντια στο κατεστημένο. Είναι γεγονός. Άρα ο Ηρακλής που είναι με το κατεστημένο και το ρίξανε στη Δέλτα. Εγώ ρώτησα πέντε φίλους μου Ηρακλήδη. Δηλαδή μιλάμε για τόσο μαλάκα τον Ηρακλή. Εγώ ρώτησα πέντε φίλους μου Ηρακλήδης. Ποιος θέλει να πάρει στο πρωτάθλημα πέρσι, ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός και μου λένε ο Ολυμπιακός. Ρε παλικάρι, και οι πέντε Ολυμπιακοί. Ρε παλικάρι μου, λέει ο Νίκος.
Ο ΠΑΟΚ είναι η μόνη ομάδα Θεσσαλονίκης που είναι αδέρφη. Είναι γεγονός. Άρα ο Ηρακλής είναι με τον κατεστημένο και πήγε στη Δέλτα. Άλλο σου λέω. Αυτό δεν καταλαβαίνεις εσύ. Όχι. Δεν σε λέει αυτό το παιδί. Άλλο εγώ αυτό κατάλαβα. Είναι η μόνη ομάδα που έχει τη δύναμη και χτυπάει τον κατεστημένο. Αυτό σου λέει. Που μπορούμε και παλεύουμε. Που μπορούμε και παλεύουμε. Εμείς δεν ασχολούμαστε ούτε με Ηρακλή ούτε με Άρη πλέον. Είναι δεν μου απάντησε όμω τον Νίκο. Το πλέον είναι ο Ηρακλής είναι με τον κατεστημένο και τον έριξε στη Δέλτα τον κατεστημένο. Αυτό εννοεί. Κάτσε να του το εξηγήσω. Δεν κατάλαβε. Αυτό λέει ότι επειδή εμεί είμαστε αλφαδενικοί κοντράδε. Επίση, κάποιοι διάλογοι προέδρου ομάδα που είναι εναντίον του κατεστημένου. Βγάλε το τώρα, βγάλε το, πε το. Με κάποιον που ήταν στο κατεστημένο. Αυτό είναι το διατάφτα. Πες το. Λέγανε ναι, όντω να πέσουν αυτοί οι φούστιδε. Σε απάντηση. Για τον Ηρακλή δηλαδή. Νίκο, σε απάντησε. Κάνω λάθο. Από τότε δεν γουστάρει τον ΠΑΟΚ. Κάνω λάθο. Βγάζετε. Όλοι άλλοι το γουστάρουν τον Ηρακλή. Αυτό εννοεί ότι ο ΠΑΟΚ ποδοσφαιρικά χτυπάει. Ναι, δηλαδή πάει στην κερδίση τον Παναθηναϊκό, χτυπάει τον Ολυμπιακό, νικάει την ΑΕΚ. Δηλαδή, γεγονός είναι αυτό. Και ο Ηρακλής τη χρονιά πριν πέσει είχε με τους τρεις του πρώην ΠΟΚ τρεις νίκες μέσα στο καθεστώς. Αυτό ήταν τα τελευταία 15 χρόνια. Όχι, τι λες, δε, μόνο αυτά. Τρεις νίκες μαζί πότε έκανες. Α, τρεις μαζί σε μία σεζόν. Μπορεί να είναι και άλλες. Εσύ πότε έκανες. Εσύ πότε έκανες. Το είχε κάνει στην Τούμπα, δεν ξέρω από ό,τι μια φορά κάνει με τον Αλέφαντο. Ρε αγόρι μου, το κατεστημένο εγώ το χτύπησα. Πολλές φορές το έκανε ο Πάπα. Ραπ, το είχε ξανακάνει όμως ο Ηρακλής με τον Αλέφαντο προπονητή. Με Αλέφαντο και με Κοφίδη. Δύο φορές. Εσύ πότε το έκανε. Αρκετές φορές. Δεν μπορεί να την θυμάται. Τώρα τι να σε υποχρονιά, δεν μπορεί να την πολλές φορές. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Να τον ακούν, να του κάνει συνέχεια παρατηρήσει. Λες και είναι αυτό ο προπονητή. Προπονητή είναι ρε φίλε. Δάσκαλο μέσα στο γήπεδο είναι ρε φίλε. Τι λέει? Θέλετε, δεν θέλετε, και πρέπει μέσα στο γήπεδο να είναι ένα μεγάλο. Τον Γκαρσία, μισό λεπτό. Ρε, μισό λεπτό. Του ο Γκαρσία δεν του μίλαγε. Ο Γκαρσία όταν έπαιζε στον πάγο δεν του μίλαγε. Εντάξει. Okay. Ε? Εντάξει. Τώρα έδεσα παρφέ. Εγώ σταματάω. Εντάξει. Εντάξει. Σταμάτα, φυσικά θα σταματήσει. Παίχτη που μιλάει μέσα στο γήπεδο. Είναι πρόβλημα. Σοπαρε μεγάλε. Ναι, ρε, το δεν μιλάει. Αυτό μας το μαθαίναν από τα junior όταν παίζει μπάλα. Τι κάνεις. Ποτέ δεν μιλάς μέσα στο γήπεδο. Σοβαρά, μιλάς μόνο, τώρα. Μόνο ο έμπειρος διδάσκει και τους υπόλοιπους. Σημαίνει ότι η τακτική δεν ξέρω. Πάει μέσα στο όχι, όλοι κάνουν λάθη. Οι άπειροι κάνουν λάθη. Ναι. Τώρα τον Μπέλγα προχθές το λέει. Από εκεί και έβγαλε την μπάλα και πάει αυτός και την στέλνει απέναντι. Άρα λοιπόν, ναι. Ο Πάουκ πήρε τον Μπερμπάντοφ να πουλήσει φανέλες και έκανε τον δάσκαλο. Εσύ το λες αυτό. Ο Πάουκ τον πήρε τον Μπερμπάντοφ γιατί είναι παικταράς μεγάλος. Ναι. Μήνυμα για τον Τζόρνταν, περίμενε. Μήνυμα για τον Τζόρνταν. Ναι. Από παδό του Άρη. Υπάρχουν κι αυτοί. Λοιπόν, ναι. Πες τον Τζόρνταν και ναι. Στο τελικό στο Καφτατζόγλιο οι Παοκτσίδες με τον Γαβρο ήταν. Με ποιον ήταν. Πόσο χρόνο είναι αυτός ο φίλος. 45. Δεν μιλάει. Γιατί ήταν... τον τελικό δεν τον προλάβε. Σε υγρή μορφή ήταν τότε. Ποιον τελικό. Τον τελικό, για το Ολυμπιακό Άρη τελικό. Ναι, αυτό να ναι, εγώ ήμουνα με τον Άρη. Εγώ ήμουνα με τον Άρη, αν μιλάει για μένα. Για αυτό το τελικό μιλάει για τον Ολυμπιακό Άρη. Όχι, δεν είμαι ο πρώτος. Χιλιάδες παοξίδες που ήταν με τον Άρη. Χιλιάδες παοξίδες με τον Άρη. Ναι. Τότε οι δικοί μου όλοι παοξίδες οι φίλοι είναι ανώμαλοι. Μπορεί, δεν ξέρω. Αν το λες εσύ αυτό. Εγώ σε πάω σε κόμπλεξ. Από τον Εύρο μέχρι τη Λαμία παοξίδες που ξέρω. Το κόμπλεξ που βγάζετε εσείς για τον Πάο. Ο δεν το βγάζει με άλλες ομάδες. Θα... Οι Παοξίδες ήταν με τον Άρη. Άκου. Στο λέω να το ξέρεις. Γιατί δεν γουστάρουν τον Ολυμπιακό. Ωραία, άκου, ωραία. Να φέρουμε την άλλη Κυριακή εδώ. Δεν νοιάζει. 10 Παοξίδες πάνε φόλο Ολυμπιακό. Ας βγουν στον Άρη. Άκου, άκου, να μας πούνε. Δηλαδή, προτιμούσες να πάρει ο Άρης το κύπελλο εκείνη τη μέρα. Βεβαίως. Και να ακούσει όλες τις κόρδες όλη τη νύχτα. Βεβαίως. Και τα ουαϊό. Τζόρνταν τώρα τον πειράζει. Ο Παναγιώτης μου λέει: αν το πάρουν, ναι. Για ένα μήνα φεύγω από την πόλη. Ναι, ναι. Από την πόλη φεύγω. Ο Παναγιώτης. Έτσι λέει αυτό. Λάθος είναι. Ο Παναγιώτης μαζί εκπομπή. Λάθος είναι ο Παναγιώτης. Κολλητός μου. Είναι λάθος. Και όλοι οι φίλοι του Παοξίδες. Ρε εσύ, μη τους όλοι. Από Καλαμαριά και όλοι. Όλοι δεν είναι όλοι. Α, είναι ανώμαλοι. Δεν νομίζω ότι είναι όλοι. Εγώ ξέρω οι άλλοι όλοι οι δικοί μου που θέλαν ο Άρης να περάσει. Στραβοκρέθηκαν. Τι όλοι δηλαδή. Είχες καμιά 20 άτομα που ήταν με τον Άρη Παοξίδες. Το 80 ήταν με τον Άρη Παοξίδες. Στον Παράζ. Στον Παράζ του Βόλου με τι ήταν οι Παοξίδες. Το 80. Ολυμπιακός Άρης, ναι. Πάλι με τον Άρη. Η συντριπτική πλειοψηφία με τον Άρη ήταν. Κάτσε ρε Τζόρνταν, γκάλοπ έκανες και παίρνεις τέτοια θέση. Sorry, δεν πειράζει. Συντριπτική πλειοψηφία. Εσείς γκάλοπ κάνατε και τα λέτε ανώπαιδα. Αλλά πολλά. Συγγνώμη, εγώ είμαι εδώ, δεν είμαι εδώ. Πήγανε 50 άτομα στον Παράζ και κρεμάσαν τον πανό και θα με πείτε δηλαδή αυτοί εκφράσανε το. Εκφράσανε την πλειοψηφία την των οπαδών του ΠΑΟΚ που ήταν με τον Άρη, βέβαια. Ναι. Σοπα, ρε, φίλε. Αφού μετά ήταν καταμόντου στο λευκό πύργο, μπάσκετ. Σοπα, ρε, φίλε, να πούμε. Τι λες, ρε, φίλε. Είναι καλοί άνθρωποι. Αλλά αυτό ρώτησε τον Τζόρνταν στο τελικό Ολυμπιακό Σάρι. Τα παιδιά του οπαδού του ΠΑΟΚ που από εκείνη τη φουρνιά φύγανε. Ναι. Και ήταν και φίλοι μου κιόλα κάποιοι. Ναι. Έτσι. Για πλειοψηφία μιλάμε. Ήτανε, λοιπόν... Μιλάμε για πλειοψηφία τώρα, μην τα μπερδεύει.
Μιλάμε για πλειοψηφία. Εσύ μας βλέπει τώρα κόσμος. Μας βλέπει χιλιάδες κόσμος. Οπαδοί του ΠΑΟΚ που ενοχλούνται οι άνθρωποι, πραγματικά. Πρώτο τελευταίο. Ρε με το ζόρι θα μας κάνεις αντιπαθητικούς. Έλα. Όπα, όπα, νάτος. Έσκασε. Ασλαμά, λοιπόν, άκουσε με, είσαι αντι... είσαι άσχετος. Όλο το άξιστος. Ακούς. Είναι άξιο. Ακούω λίγο. Ναι, επειδή σημειώνουμε. Ο παδός του ΠΑΟ. Με το αντικείμενο δεν ξέρεις, πρέπει να αλλάξει δουλειά. Ο παδός του ΠΑΟ. Ναι, και ήμουνα με τον Άρη και εγώ εκεί τη μέρα. Ναι, ναι, με τον Άρη. Α, πού, στο Ολυμπιακό Άρη στον Παρά. Ναι. Άκουσε με στο Καφτατζόγλιο, Ολυμπιακό Άρη. Άσχετο με το ποδόσφαιρο. Πρέπει να αλλάξει δουλειά. Κρίμα, δηλαδή έχει το παιδί εκεί τον άλλον και λοιπόν, είσαι άσχετο. 100% δεν έχεις ιδέα τι γίνεται, δεν ξέρεις από το... Πρέπει να δεις το... Τι να σε πω... Τένις, πινκ-πονγκ... Κατακύησε, δεν νομίζω ότι έχεις καμία σχέση με το ποδόσφαιρο. Κρίμα, δηλαδή, χαλάσει τα χρόνια σου. Χαλάσει τα χρόνια σου, ακούει κόσμος, σε κρίνει, να ξέρεις. Παραδόμως δεν σε μιλάει εδώ. Βέβαια, ναι. Σε κρίνει κόσμος, κρίμα για αυτά που λένε. Προφανώς ο κύριος μεγάλωσε με δημόσια, την Nottingham του δημόσια. Στον αέρα, καλά σε κάνει ο Τζόρνταν και σε αφήνει να μιλάς. Τζόρνταν, να τους αφήνεις να μιλάνε, να τα λένε αυτά. Για να εκτίθονται. Φυσικά εκτίθονται, ρε φίλε. Τους γελάει ο κόσμος μαζί τους. Εμένα χαρά μου να εκτίθονται. Αυτό που λες για τον Άρη, εκτίθεσαι, ρε φίλε. Ο κύριος είναι παρά στην ΠΑΟ και υποστήριζε ο Ολυμπιακός Άρης τον Άρη. Να σου πω γιατί. Γιατί άμα έπαιρνε ο Άρης ένα κύπελο, εγώ θα έπαιρνα άλλα 5 μετά. Αυτό να το ξέρεις. Θα έπαιρνε ο ΠΑΟ μετά άλλα 5. Ο ανταγωνισμός σε μία πόλη, γι' αυτό κατακοράτησε με εσύ, η Αμπελόκηπη, η Τριανδρία. Γι' αυτό κάνατε την ομάδα σας όπως την κάνατε, γι' αυτό θα ξαναπέσετε, θα φανιστείτε. Αυτοί είστε. Εσείς έχετε μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης που βγαίνετε και μιλάτε, εκτίθεστε, σας ακούει ο κόσμος, σας ακούνε παιδιά και γελάνε. Και ευτυχώς γελάνε, γιατί ξέρουν, αλλά κατά βάθος ξέρουν και θα δουν και μεταγενέστερα τον ποδόσφαιρο. Εκτίθεστε ανεπανόρθωτα. Ξεφτιλίζεστε. Ο Ηρακλειδέας φταίει, ας πούμε, που η ομάδα, για παράδειγμα, συρρυκνώθηκε. Εσύ είσαι παραγωγός, φίλε. Είσαι παραγωγός, πάνω τον Ηρακλειδέα. Ας τον Ηρακλειδέα. Εγώ είπα για τον Ηρακλειδέα. Μιλάω για έναν παραγωγό που εκτίθεται στο ράδιο, εκτίθεται στην τηλεόραση, εκτίθεται σε μέσα. Μιλάει για ποδόσφαιρο, ξεφτιλίζεται. Σε ποιο συγκεκριμένο τομέα, δηλαδή. Μία απορία μου. Μία απορία. Αυτές τις δύο ώρες αυτά που είπες εδώ είναι τα 90% είναι. Τι να σε πω, εδώ πέρα είναι άλλο πράγμα και άλλο. Δεν μου λες στο ραδιόφωνο εσύ, με ακούς. Πολλές φορές τυχαίνει, αλλά και εκεί βγάζεις ένα. Εκεί όμως δεν σε αφήνουν να τα πεις, γιατί έχεις κάνα δυο παλαδόφατσες γύρω-γύρω και σε βάζουν και λίγο πόστο. Κάνα δυο παλαδόφατσες ενώ εμένα που δεν ξέρω από μπάλα. Όχι, δηλαδή, με ποιους κάνω, κάτσε τώρα, με πήρε τηλέφωνο πριν λίγο. Ο Γιώργος Βεντούρης, που κάνω μαζί του, κάτσε, σ' ακούω να μιλήσω και εγώ λιγάκι. Σ' ακούω τόση ώρα, δεν είναι που κουβέντα. Το βράδυ... Τι να πεις για τον Περπάτοβ, έχεις πει, για αυτό έχεις πει. Έχεις βρίσει καταρχήν τα τελευταία 10 λεπτά, 20 φορές. Τι έχω κάνει? Έχω βρίσει. Ποιον έχω βρίσει? Βρίζει συνεχώς. Βρίζω. Του λόγου τώρα μπορεί να πει και μια. Ποιο βρίζω, Συνέχεια. Και μου κάνεις κακό στο ψωμάκι μου, έτσι. Το ψωμάκι μου. Μου κάνεις κακό στο ψωμάκι μου, αδερφέ. Άκουσε πω λίγο. Ποιον έβρισα, Αγόρι μου, εμένα με ξέρουνε τώρα στην ηλικία που είμαι και έδιω την κακιά ανατολικά κανένα εκατομμύριο κόσμος. Τι με νοιάζει εμένα, που ξέρουνε ποια είναι και η ανατροφή μου και η συμπεριφορά μου και οι γνώσεις μου και η κουλτούρα μου. Και δεν βλέπουμε από σένα τίποτα κανένα. Να μου λέει, χωρίς να βρίζω, ότι έβρισα. Σήμερα άκουσε την εκπομπή, τα τελευταία 10 λεπτά. Και η ανώλευκη, λοιπόν, αστική ανατροφή μου δεν μου το επιτρέπει, φίλε Παοξή. Η ανώλευκη αστική, ναι. Λοιπόν, έχεις βρίσει τα τελευταία 20 λεπτά, βάλει την κασέτα πίσω. Μα το... πες μου μία βρισιά, έναν, πες το. Άστη βρισιά, πάμε στα ποδοσφαιρικά. Λοιπόν. Ποια ποδοσφαιρικά, ο άνθρωπος έχει χτιθεί ανεπανόρθωτα, δεν έχει ιδέα. Κρίμα είναι, χτίθεται. Εσύ ρε φίλε, με τι ποδόσφαιρο μεγάλωσες? Εγώ μεγάλωσα με Γιάννη Δεκογιάννη, με Μπράιαν Γκλάνβιλ, με Μπράιαν Κλαφ και Ντόν Ρίβι. Εσύ με τι ποδόσφαιρο μεγάλωσες? Τι, πώς τον είπες? Δεν τον ξέρει. Ορίστε. Πώς τον είπες? Τον τελευταίο. Ρε φίλε, τρέλα πουλάς. Τρέλα πουλάς, αλλά είναι κρίμα, εκτίθεσαι φίλε.
Σε τι εκδίδεται. Σε τι θέλω να πουλάω, ρε φίλε. Είπα ονόματα ποδοσφαιρικά. Ένα λεπτό. Τώρα. Σου είπα με τι μεγάλωσα. Κάτσε, όχι, όχι, δεν είναι κουβέντα αυτή. Με μένα μιλά. Συντώνησε. Θα πεις συγκεκριμένα αυτό που είπες είναι ανόητο αυτές τις δύο ώρες. Και θα το επιχειρηματολογήσεις, να επιχειρηματολογήσεις και ο Σλαμάς. Αυτό είναι το σωστό. Να ακούσουμε λοιπόν με λεπτομέρειες. Σταμάτα λίγο, ρε, δεν ξέρεις να μιλήσει τον άνθρωπο. Άστο σε μένα. Θα πεις συγκεκριμένα, σκίστονα. Ακριβώς τι είπε. Ακριβώς όλα τι δεν δούμε. Πρέπει την άλλη φορά να τα γράψω όλα. Ω, ένα. Άκου, θα πεις ένα. Δηλαδή έβρισα πριν τη λέτε και δεν το θυμάσαι. Άστο το βρίσιμο. Δεν... Όχι, έχει βρίσει, δε φίλε. Εντάξει, εντάξει. Ποδοσφαιρικά. Θέλει να σε πω τις λέξεις. Όχι, όχι, μην πεις, άκου φίλε. Θα μου πεις ποδοσφαιρικά που είναι λάθος. Δηλαδή, ότι αυτή η προσέγγιση η ποδοσφαιρική είναι εσφαλμένη. Ναι, δεν είναι αντικειμενικός. Για ποιο πράγμα. Για όλα αυτά που λέει. Ένα θα μου πει. Για το σύνολο του ΠΑΟΚ, όλο το σύνολο. Συγκεκριμένα, α τον ΠΑΟΚ. Είπε. Ναι, πες κάτι. Για τον Μπερμπάτοφ, άνθρωπος, άκουσε με. Άνθρωπος που λέει ότι ο Μπερμπάτοφ είναι, δεν κάνει. Και προηγουμένως είπε για δύο παίκτες που είπε. Για τον Πλατανιά, είπε στα χαφ. Είπε για τον Πλατανιά, για τα χαφ. Ναι, οι δύο σέρι του Πλατανιά, ναι. Μπράβο. Εκτίθεσαι, ρε φίλε. Ξεφτιλίζεσαι, ρε φίλε. Κρίμα είναι αυτό που κάνει. Κρίμα είναι αυτό. Συγγνώμη, έχεις δει Πλατανιά φέτος, έχεις δει Μιλούνοβιτς. Έχεις δει Μιλούνοβιτς. Δεν έχουν κάνει και κανένα μεταγραφή. Τον έχουν συζητήσει. Δεν έχουν κάνει και κανένα μεταγραφή το καλοκαίρι. Τι να δώσω από δηλαδή, μιλάμε για ποδοσφαιρικό. Άμα σου έρθει ο Μιλούνοβιτς το καλοκαίρι, θα λες ότι τραλιά σου Μιλούνοβιτς. Δεν το ξέρει. Λοιπόν, συγγνώμη, έχεις δει Πλατανιά φέτος. Πάει κανένα Ολυμπιακό στο καλοκαίρι αυτό. Ρε φίλε, τώρα τι είναι αυτά που λες τώρα στο ράδιο. Ρε φίλε, πραγματικά θα σου δίνα δίκιο. Εγώ τώρα που ακούω την εκπομπή, βλέπω. Είμαι μια γυναίκα που βλέπει την εκπομπή άσχετη. Και ακούει έναν να κατηγορεί τον Ασλαμά χωρίς επιχειρήματα. Χάνεις το δίκιο σου. Πες μου τα επιχειρήματά σου. Μόνο σου τα είπε. Να, προηγουμένως του δύο του Πλατανιά και δύο άλλους είπε. Ποιος σου είπε τι άλλο. Τι σου είπε, ρε φίλε, παιχταράδες είναι οι άνθρωποι. Μπράβο, ρε φίλε. Και να βγάλουμε τον Τζιόλ και τον Σάμπο και τον κάτσε έξω. Έτσι, ρε φίλε. Δεν επέμεινε ο Τζιόλ. Μπράβο, ρε φίλε. Μπράβο, ξεφτιλίσει. Για επίπεδο πάω, κόσμο φίλε. Μπράβο, έτσι. Όχι. Κοίταξε, οι παοξίδες φαίνεται δεν έχουν μεγάλες απαιτήσεις από τον ΠΑΟΚ. Είναι λογικό αυτό. Όχι. Κάτσε λίγο. Ο Ραμπτόπουλος, προφέσορ ραδιόφωνο, χαρακτήρισε τον Τζιόλι πιο αργό από το θάνατο. Είναι σόουμαν, είναι ένας άλλος άνθρωπος. Θέλει να κάνει αυτό. Και εγώ σόουμαν κάνω. Έχω κάνει και θέατρο, εγώ ξέρεις. Μπράβο, λέει, θες να το κάνεις. Έχω κάνει και θέατρο, εγώ ξέρεις. Το κάνεις λάθος, φίλε. Έχω κάνει και θέατρο. Το κάνεις λάθος, αυτό θέλω να σου πω. Αυτό είναι του ΠΑΟΚ πρόβλημα. Έτσι. Άλλη πρόβλημα είναι το ότι ο Λάζα είναι ο κορυφαίος του Ηρακλή και του Λίπη. Είναι το ΠΑΟΚ πρόβλημα. Σε έναν ΠΑΟΚ που οργίασε σήμερα έβαλε 3 γκολ και έπρεπε να βάλει ένα 3. Κορυφαίος του Ηρακλή. Σε μια ομάδα, ρε παιδιά, είναι διακριθέντε στα σκόπερ ή τα αμυντικά χάφη και τερματοφύλακε. Τώρα τι συζητάμε. Είναι κρίμα όμω που ο ΠΑΟΚ δεν σα ξεφτέλησε. Και κρίμα που δεν ξεφτέλησε και δεν διέσυρε σήμερα το Παναθηναϊκό. Γι' αυτό λυπάμαι εγώ. Σε αυτό. Εγώ λυπάμαι που δεν τους διέσυρε όλους, αλλά ευτυχώς υπάρχουν και οι άλλοι. Να σου κάνω μια ποδοσφαιρική ερώτηση. Τι ποδοσφαιρική ερώτηση, εγώ δεν χρειάζεται, εγώ είμαι ο τελευταίος συνηθισμένος στο ποδοσφαιρικό. Όχι, ρε παιδί μου, μια ποδοσφαιρική ερώτηση. Το τελευταίο τέταρτο του ΠΑΟΚ στο πρώτο ημίχρονο, χωρίς Μπερμπάντοφ. Πες μου, έχεις δει καλύτερο τέταρτο του ΠΑΟΚ φέτος. Εμένα ο ΠΑΟΚ μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή, σηκώθηκα από την καρέκλα μου 5 φορές και λέω, καλά να πάθει που τραυματίστηκε. Και παίζει ο ΠΑΟΚ μπαλάρα. Και παίζει ο ΠΑΟΚ την μπαλάρα του το τελευταίο τέταρτο του μικρό. Δεν ήταν πριν ξεκίνησε. Δεν ήταν. Άκουμε. Ναι, έλεγε. Δεν είναι έτσι αυτά τα πράγματα. Γιατί έχουμε δει και 5 γκολ σε ένα ημίχρονο. Έχουμε δει και χωρίς Μπερμπάτοφ και χωρίς Ζάιρο και χωρίς Ροντρίγκες. Εμείς μιλάμε για τη σημερινή ομάδα. Μιλάμε για το σύνολο. Μιλάμε πώς είναι η ομάδα. Πώς κάνει. Πώς θα γίνει στο μέλλον. Αυτά βλέπουμε. Αυτά βλέπουμε και λέμε. Εγώ, άκουμε λίγο. Εγώ που θέλω ταχύτητα να βλέπω, είμαι λάτρης της ταχύτητας, του γρήγορου ποδοσφαίρου κτλ. Όταν είδα το Ζάιρο και το Μακ και το Παναθηναϊκό αργό κάτω και ο ΠΑΟΚ πήγε χαμηλά και όχι με τον Ροντρίγκε Σέντρα και Λέοβατς κτλ. Εγώ το γούσταρα. Θέλω να σου πω, εγώ πέρα από τα ονόματα, θέλω να βλέπω αυτό που γουστάρω. Δηλαδή, μια φορά με πήγαν στα μπουζούκια να δω τη Μαρινέλα. Και η Μαρινέλα δεν τράβαγε. Λοιπόν, κάτουμε λίγο. Και τράβηξε η Κωνσταντίνα. Η οποία ήταν να πούμε εκεί. Στην αρχή. Και μου λένε, είδες τη Μαρινέλα. Όχι, λέω, μου άρεσε η Κωνσταντίνα. Μα λέει, κατάλαβε τον άνθρωπο. Είδες σήμερα τη Μοσχολιού. Να είναι καλά εκεί που είναι. Αν δεν είναι καλά εκεί που είναι. Αλλά θέλω να σε πω, η Μοσχολιού έπαιξε η Μοσχολιού σήμερα.
Κρίμα για τον Πάκο που δεν του διέσυρε. Εγώ λυπάμαι που δεν να τους κάνω μια ερώτηση προ όλου ποδοσφαιρική. Ναι, να κάνει. Σε ποια φάση του παιχνιδιού. Αν θέλει να πάρει δύο μεταγραφέ τον Ιανουάριο, θα κάνει ομάδα. Σε τι θέση. Θα βγει τρίτο για την Άγκλεο. Θα βγει τρίτο. Α, γι' αυτό λες. Θα βγει τρίτη η Άγκλεο. Σε ποιε θέσει πιστεύει, αδερφέ, ότι χρειάζομαι ενίσχυση. Στο Ινιάρι. Άσε να μα πει γιατί. Α, ναι. Σέντερ φόρθε. Σωστό είσαι. Σέντερ φόρθε. Εγώ δεν ξέρω από παρά. Τελευταίο σήμα. Αυτοί που ξέρουν και μιλάνε εκτίθονται. Σωστό είσαι. Θέλω να και φίλε, πάντως σε πέντε. Εσύ δεν βγάζει αντιπάουξη τη λύκη. Να σου πω κάτι, το σέβομαι. Αλλά οι άλλοι βγάζετε ένα αντιπάουξη τη λύκη χωρίς να το ξέρω, ρε φίλε. Αντί να μοιάσετε πέντε πράγματα να δείτε εδώ πέρα τι κάνει ο Πάουκ, γιατί να μην τα κάνουμε κι εμείς. Ξεφτιλίζεστε. Είναι κρίμα αυτό που κάνετε. Ερωτεύτηκα τον ΠΑΟΚ του τελευταίου τετάρτου του πρώτου ημιχρόνου. Ήτανε... Αυτό τον ΠΑΟΚ θέλω να βλέπω. Το και τον είδα χωρίς τον Μπερμπάντοφ. Εγώ, σαν ΠΑΟΞής, αν ήμουν ΠΑΟΞής εγώ, θα έλεγα ευτυχώς Θεέ μου τραυματίστηκε. Όχι, όχι, για ποιον νωρίς ξεκίνησε. Από το 20 σου λέω ξεκίνησε. Είναι, εγώ πιστεύω θα δω μπάλα φέτος. Μεταγραφές, Μπερμπάντοφ, Τζιμπούρ, Εσχέ και τα λοιπά, δεν τις θέλω. Εντάξει. Εγώ θα σου πω κάτι. Εγώ το λέω για τους παραγωγούς, κάντε κριτική, αλλά κάντε μια σωστή κριτική. Πάντως, αδερφέ, πέτρεψε. Η σωστή είναι να μην είναι εναντίον των παιχτών του ΠΑΟ. Όχι, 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 λάθος κάνει. Προεξοφλείς την άποψη των παοξίδων, ρε Μαρέ. Λες όλοι οι παοξίδες. Περίμενε λίγο, ρε Τζόρνταν, να πω κάτι στο παιδί χωρίς. Είναι λάθος αυτό. Έχει δίκιο, ρε. Δεν έχει άδικο αυτό. Πώς δεν έχει δίκιο. Δηλαδή, υπάρχει παοξίδι στο τελικό να ακούει τις κόρδες των Αριανών. Πάνε ξανά την υποκρισία. Δεν γίνεται αυτό υποκρισία. Είμαστε παοξίδε. Μεγάλε, να σου πω κάτι. Α, σου πω εγώ κάτι. Σε μαγαζί. Ναι, σε μαγαζί. Δεν λέω στον αέρα το όνομά του. Σε μαγαζί στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Είμαστε άνθρωποι, ρε. Στο Παναθηναϊκός Άρη, στον γκολ του Λέτο, ναι. Θα σου δώσω μετά το τηλέφωνο και ρώτα αύριο πόσες σαμπάνιες άνοιξαν. Οι παοξίδες τι είναι. Οι παοξίδες. Μόνο εδώ είναι οι συναντολικοί. Σαμπάνιες. Ναι, μόνο στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Σαμπάνιες. Στο Κορδελιό δεν ακούστηκε το καλά, εκεί άστο, εντάξει. Δε. Και καλά κάνει. Μα εγώ αλλά... είναι κάτι που ξέρω. Μα και έτσι πρέπει να κάνει. Μαρέ, αλλά ναι. Εγώ τι είμαι, κάτω από την πέτρα είμαι. Γυρνάω όλο τον κόσμο, ρε μαλακά. Μπράβο. Πάντως θα... Όπα, έβρισε! Δεν είμαι μαλάκα! Εντάξει. Τελευταία γραμμή, τέλος. Μην το όλο. Πλάκα κάνω, ρε. Πλάκα ναι. Κάνω, ναι, εντάξει. Όπως εννοούσε ο φίλος έτσι. Γερνά, αυτό, ναι, αυτό, ναι, αυτό. Βόρειο Ελλάδα. Καλημέρα, τελευταίο για σήμερα, ναι. Καλημέρα, γεια σας, παλικάρια. Καλημέρα, καλώς. Καταρχάς, πρώτον, θέλω να πω ότι το Μάιρο τον αδίκησε άπειρα ο προηγούμενος. Μάλλον δεν τον έχει ξανακούσει ποτέ. Περίμενε! Θα σε ακούσω με μεγάλη προσοχή, αδερφέ. Θα σε ακούσω. Να πω μόνο κάτι. Εδώ, ναι. Εδώ, αυτό δεν είναι δικό μου πράγμα. Όχι. Εγώ, το δικό μου είναι στο ραδιόφωνο. Είναι φιλοξενούμενο. Δικό μας. Σταμάτα λίγο. Γιατί. Σταμάτα, γιατί εσύ δεν. Εγώ ζω από αυτό, εσύ πουλάς σαλάτες, άστο. Εγώ τραβάω τα αλκά. Ξέρω, το ξέρω. Και είμαι χωρίς λεφτά. Σταμάτα. Σταμάτα. Και ο Κωνσταντίνος με λέει γιατί είμαι εγώ, εγώ πάω να ζήσω από αυτό και είμαι χωρίς λεφτά. Επειδή τυχαίνει και ξέρουμε κάποια πράγματα παραπάνω για σένα, έχεις δίκιο. Ναι, λοιπόν, εδώ βγαίνει μια λαϊκή καφρίλα. Εδώ βγαίνει μια λαϊκή καφρίλα. Εδώ είναι άλλο το περιτύλιγμα και άλλο το πακέτο. Σε ένα ζευγάρι, μία γυναίκα με τη συμπεριφορά τη μπορεί να βγάλει στον άντρα το χειρότερο του εαυτού ή το καλύτερο. Το ίδιο και ο σύζυγος και ο άντρας. Έτσι. Εδώ θα βγάλω αυτό. Τώρα πήρε το παλικάρι προηγουμένως, μου ακούστηκε συμπαθέστατο. Και πολύ ωραίο. Αλλά τώρα ναι, πολύ ωραίο. Μου άρεσε, ωραίο. Το πιστεύω ότι μου άρεσε προηγούμενο. Είναι αιρετική εκπομπή, ρε. Απλά. Είναι αιρετική εκπομπή. Τι να κάνω, εγώ σε όλους. Τόσα χρόνια δεν άκουσα ένα από τον Πάο να λέει έρε να είχαμε τον Τζιόλι. Ούτε μισό δεν άκουσα. Για αυτό το πράγμα θα σου πω πρώτα. Καταλαβες. Εμένα η γνώμη για τον Τζιόλι είναι η ίδια. Και στο Παναθηναϊκό που ήτανε αυτό, και στη Βέρντερ. Αυτό ο φίλος προηγουμένου δεν το ξέρει. Και νομίζω ότι εγώ έχω πρόβλημα με τον Τζιόλι του Πάο. Για παράδειγμα, έχω ημνήσει και με το παραπάνω τον Γκάτσε. Ναι, βέβαια. Τον οποίο με την Ντόρτμουντ πολλοί τον βγάλανε άχρηστο. Και ρεπόρτερ του Πάο. Για τον Τζιόλι τα λες 10 χρόνια. Για τον Τζιόλι τα λέω 10 χρόνια. Δεν ήταν στο Πάο. Δεν το ταυτοποιεί με τον Πάο. Αυτό δεν είναι. Κατάλαβες. Ναι. Όταν μιλάω για παίκτες, θα μιλήσω για παίκτες. Ίσως δεν σε παρακολουθούν μερικά εκεί πολλά χρόνια. Μάρια Παναθηναϊκός και το Τζιόλι είναι από τους πρώτους ο οποίος τους έβριζε και ήθελε να φύγει. Βρε Παναθηναϊκό, θα σου φέρω εγώ το, έχω το φίλο μου τον Δημήτρη που έπεσε και μπάλα χρόνια στη Θεσσαλία στα τεχνικά και ήταν και μια ανάσα από τη Λάρισα που όταν πήγε ο Τζιόλι στο Παναθηναϊκό του έδωσε ένα χρόνο ρε φίλε, και μετά ήταν λιπόθυμος. Και στο Μάριο και σε όλους.
Εγώ σας καλοπροαίρετα θέλω να σας κάνω μία... Συγγνώμη λίγο. Παραθυναϊκό. Μία παρατήρηση. Ναι, παραθυναϊκό. Ναι. Άκου τώρα. Θέλω να πάτε να βρείτε έναν προπονητή, οποιονδήποτε θέλετε εσείς της αρεσκίας σας. Και να το ρωτήσετε για τον Τσιόλι. Όποιον θέλετε εσείς! Δεν μου λέει τίποτα. Ρε, όποιον θέλετε. Και πάτε και μετά και σε έναν άλλον. Ο Μπάλακ, πιο μεγάλη ποδοσφαιρική. Και εμένα δεν με λέει τίποτα η άποψή σου. Ήταν αρχηγό στη Γερμανία. Ο Δερμιτζάκης τι ομάδα είναι. Πάοκ, ξέρεις τι βγήκε και είπε. Άντε ρε με τον Μπερμπάτοφ. Εμείς δεν το πήραμε για εσείς τα δώρα εδώ πέρα. Ο Δερμιτζάκης είναι αντιπαοξής. Ρε εσείς, για τον Τσιόλι μιλάμε τώρα, μην με κάνετε κολοτούμες πάλι. Πάνε παλικάρι μου, ρωτά έναν προπονητή που γνωρίζεις προσωπικά. Ποιο γνωρίζεις, πες το να πες μου την άποψη. Δεν είναι κριτήριο αυτό, ρε φίλε. Δεν είναι κριτήριο αυτό. Ρε εσύ, χαφ που δεν πατάει την αντίπαλη περιοχή. Δεν είναι χαφ. Τσιόλις και μόνος. Να ρωτήσω τον κολοπόρη τότε τη γειτονιά μου, ρε. Δεν μου λέει ρε συντόμα. Δεν πατάει περιοχή. Αυτή τη στιγμή έπαιξε στη Ρεάλ Μαδρίτης και φέτος παίζει Γιουβέντους. Αυτός το παλιός. Ο Χεντήρα. Αυτός το παλιός. Είναι η τεράστια αυτή απάντηση. Προτιμώ να πω κάτι. Προτιμώ Τσιόλι. Δηλαδή, αν μου πει αύριο ο Θεός, σου στέλνω τζάμπα στον Ηρακλή. Συγγνώμη, τον Γκεντήρα ή τον Τζιόλι, προτιμώ Τζιόλι. Να σου κάνω ένα άλλο. Βγαίνει αντίπαλο σε ομάδα σε κόντρα επίθεση και πάει στην πλάγια γραμμή. Και πρέπει να βγει ο Τζιόλι σε βοηθητικό μαρκάρισμα. Θα βγει, ρε. Άλλο είναι για αυτή τη δουλειά. Τι λε, ρε. Άλλο είναι για αυτή τη δουλειά. Όλε τι δουλειέ για τι κάνει ο Τζιόλι. Γιατί είναι ο Τζιόλι εκεί πέρα, ρε. Άιντε, ρε. Άιντε, ρε. Είναι ο νέο Μπασινά. Η μπάλα δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά. Κάνει το ημίχρονο και ένα διαγώνιο άλλο 40 μέτρα. Μεγάλη παλιά. Είναι μη και το παιχνίδι και ξέρει να παίζει και μπάλα. Χρόνο στι μεταβιβάσει. Κάτσε, ρε. Μάριε. Ναι. Μια ερώτηση, εγώ είμαι Μάντσεστερ. Συγγνώμη λίγο μόνο, είσαι οπαδός του Παναθηναϊκού. Ναι, από σε γράφουμε πράσινο σημείο επειδή κρατάμε στατιστική εδώ πέρα. Πάμε. Πώς το βλέπεις επόμενη αγωνιστική το μεταξύ μας παιχνίδι, μου δίνεις πάσα τώρα. Σχοινάρι. Περίμενε, ρώτα τι θες για την Σχοινάρι, καλά λέει. Σχοινάρι. Το πρόβλημα μου είναι ότι με Βανχάλ δεν πρόκειται να ξαναφτάσουμε ποτέ σε τόπο επίπεδο. Συμφωνείς ή διαφωνείς? Λεωφόρο παίζουνε. Κοίταξε, ο Βανχάλ πάει να κάνει μία αποβρετανοποίηση. Σωστή. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο. Γιατί είσαι. Γιατί. Περίμενε. Α, για να καταλάβει ο κόσμος. Το έχω βαρθεί να το λέω. Ποιον παίκτη μου έφερε σήμερα, ο οποίος είναι για τα μπάζα. Ποιος. Για τέτοιο επίπεδο, ε. Ποιο λες. Ποιον με έφερε φέτος ο Φαν Χάλ. Χαφ. Ναι. Χαφ. Ποιον. Μου έφερε τον Τζιόλι με ακμή. Τον Σβαϊστάικερ. Ο Τζιόλις με ακμή. Πολύ αργός. Επίσης από Τζιόλι και Σβαϊστάικερ, προτιμώ Τζιόλι. Να ανακαλύψει τα κακό κείμενα τώρα δεν ανακαλύψει. Το καταλαβέ. Όσοι το λέω εδώ και. Τα κακό κείμενα δεν ανακαλύψει. Απ' τους δύο. Όχι, δεν θέλω κανέναν. Απ' τους δύο προτιμώ Τζιόλι. Δηλαδή Σβαϊστάικερ, σήμερα και ο Σωτηρακόπουλος, αλλά δεν μπορούσε να το πει ο άνθρωπο. Γιατί και η δουλειά του ξέρει. Είναι sportcaster στο κανάλι στο Nova, έτσι. Δηλαδή λέει προβληματικό, ειδικά για τα μάτια στην Αγγλία. Αμφιβάλλουν πλέον πολύ κατά πόσο η μεταγραφή του. Λέω, Χρήστο μου, δεν μπορείς να μιλήσεις. Θα τον πάρω τηλέφωνο αύριο. Μιλάμε με τον Χρήστο. Εντάξει, αυτά για τον προηγούμενο που βλέπει μπάλα που εγώ δεν βλέπω. Δηλαδή, κατάλαβες να σου πω. Ναι. Εγώ συμφωνώ σαν τα βλέπω. Ποιος Σβαϊνστάιγκερ και μου τον έφερε και μου είχε καθίσει πίσω όλη τη μεσαία γραμμή. Δηλαδή, η μπάλα φεύγει από τους αμυντικούς. Πάει στο Σέντερλεν. Πολύ ωραία. Πάει γρήγορα στον Ερέρα ή στο Μάτα. Μόλις πάει Σβαϊνστάιγκερ. Τέλειωσαν όλα. Με την Πρίζ μου χάρισε δύο εκδηδιασμούς. Και ένα στόπερ έπρεπε να πάρουμε, δεν έπρεπε όμως, 100%. Και ένα. Ένα στόπερ πιο ποιοτικό. Βέβαια, ναι. Πολλοί δεν έρχονται σε μένα, τι θα το κάνω. Έλα, αφήστε να πάω βέγγια στα 66 του. Ο Χούμερ, δύο καλοκαίρια, αλλά δεν έρχεται σε μένα. Τέλος. Ναι, θέλος μόνο για έναν νικητή. Τέλος. Πήγαμε πολύ δυνατά, καλό βράδυ, την άλλη Κυριακή. Γεια χαρά, μπάει. Τα λέμε, μάγκες.